Έχω mods από ό,τι φαίνεται. Παίζουμε και διαφημισούλες για να μην παίξουν μέσα στο game. Φύγαμε. Ποιος κερδάει? Game 1. Παιδιά, όλα είναι σωστά. Μπράβο. W mods. Στην YouTube θα έχει μόλις άνοιξε. Μόλις το είπες άνοιξε. Λοιπόν, τώρα για τον Brom. Το έχω κι εγώ μία απορία. Δεν θα σας πω ψέματα. Λογικά θέλουν να παίξουν λίγο πιο αμυντικό παιχνίδι. Κατάλαβες? Ελάτε εσείς πάνω μας και ενώ έρχεστε πάνω μας, εμείς τα απαντάμε. Let's just see if Fnatic get a bit of time. They can get their setup. You talk about the front to back. You talk about how Fnatic need to win this first game. Όχι, έπεσε τρίλεπτο. Έπεσε το τρίλεπτο. Τι λες? Η επιστροφή. Κάτσε να τα κλείσω. Κάτσε να τα κλείσω τότε. Πού είναι τα ads? Δεν πειράζει, γι' αυτό τα παίζουμε τώρα. Λοιπόν, φύγαμε! Κάποιος έβαλε περιουσία στους Fnatic. Παιδιά, έχουν βάλει και στους δύο περιουσία. Δεν είναι μόνο στη Fnatic, έχουν παίξει τρελή μπάλα. Τέλεια, φύγαμε. Παρόλος μόνο Tanky Rumble All Time Classic. Εδώ είναι καλό όμως, δηλαδή εδώ είναι η καλή γωνία που θα μπορούσε να παίξει. Κάτσε να αλλάξει κανένα setting. Το βγάζει μερικές φορές, δεν ξέρω γιατί. Αλλά μερικές φορές το πετάει. Δηλαδή έχει να το βγάλει τώρα μία εβδομάδα σίγουρα. Homie Dranka, thanks για το subboy και τους 3 μήνες. Welcome to jungle. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ένα μύρο ποντάκι, δεν ξέρω παιδιά, είναι... Είναι game 1. Ακόμα δεν έχουμε δει τίποτα. If Vitality win, then GX will lock playoff simply because Fnatic cannot catch up to them in wins. Οπότε έχουμε... Γενικά έχει πολύ ενδιαφέρον αυτό το παιχνίδι, έχει πάρα πολύ ενδιαφέρον. Αυτό είναι το ωραίο. G2, I got updated. Hang on, I got to double check. Στο top είναι το μεγαλύτερο ενδιαφέρον, ρε. Στο top πρέπει να δούμε ποιος θα καταφέρει να παίξει το καλύτερο game. Γιατί αν καταφέρει ο Πανούλης να μην μείνει πάρα πολύ γκολ πίσω, δεν έχουμε τα κλασικά teleport στο bot για να παίξω το fight. Αυτό είναι πάρα πολύ damage βέβαια. Οκ, flash για flash ευτυχώς. Αν έτρωγε τη φάπα ήταν dead. Αν έτρωγε τη φάπα και μετά flash ήταν dead, αλλά έχουμε flash για flash το οποίο ανοίγει ganks. Και για τους δύο junglers, αλλά περισσότερο ανοίγει ganks για τον Razor. Γιατί έχουν παραπάνω CC. Και έχουν παραπάνω CC, οπότε μπορούν να παίξουν. It was the first strike taken into the Ornn because of the free trading. Yeah, Humanoid gets something good and flying there in the mid lane in the meantime, but with the Rumble able to cash in free gold. This time around, Nucknucko has gone for the damage, but as you said, with no Ignite, no follow-up is there, but he still has a bit of a CS lead, regardless, with already a good lane. Yeah, absolutely. Στο bot lane, αν η Kai'Sa φτάσει, η Kai'Sa με τι build θα παίξει? He was like the Rumble guy in LEC, and so I was asking him his take on the rune changes. Γιατί και αυτό είναι κάτι που πρέπει να σκεφτούμε. Τι build θα παίξει η Kai'Sa? Αν βγάλει κανένα static shift και το δούμε σε αυτήν την μόνο χθες στη Zeri. Επίσης ο Βλάτι παίζει Storm Raider's Edge στον Rise. Παιδιά, νιώθω ότι δεν το έχω δει να προκάρει. Νιώθω ότι πραγματικά δεν το έχω δει να προκάρει αυτό το rune. Ποιος τον λέει Zerath? Ποιος τον λέει Zerath? Ο Ζέκα παίρνει Rise με committee στο νέο patch. Εδώ άλλος το solo και πριν έπαιζε Conqueror. Well, το καταλαβαίνω. Το καταλαβαίνω το Conqueror, ειδικά σε Millicoms. Απλά το Storm Raider's Edge προκάρει πάρα πολύ καλά αργότερα. Ή μόλις βγάλεις κανένα αντικείμενο παραπάνω. We did ponder whether or not there might be an early gank top lane for Fnatic to see if Razor could maybe alleviate some of that pressure. Το rune είναι broken στον Ezreal, έκανε 6k damage, αυτός στους όλους 8 minutes.
Το Death Touch. Το μόνο που ακούω είναι το παντοδύναμο. Αυτό. Ακούω από όλους ότι είναι παντοδύναμο. Το παίξα μία φορά σε Zyra. That he can try and abuse it and get that long range engage for Razork to come up. But he's pathing down for the time being with Linsus going Είναι παντοδύναμο το rune το new, το έβαλα σε Zeri. Σε Zeri! Αλλά μήπως τρώμε λίγο bait σαν το Dusk and Dawn, που όταν βγήκε το Dusk and Dawn, το μόνο που βλέπαμε ήταν το Dusk and Dawn σε ό,τι έβγαζαν, ό,τι έπαιζαν. Καλά το είδαμε από Vladi. Απαντάει το πρόκαρε το rune, είδαμε λίγο movement speed. Για το Ezreal το παίζουν πάρα πολύ τελευταία, ναι. Ο Linsus ανεβαίνει πάνω, θα ζωνάρουν. Αχ, πάρε να παίξουν το παιχνίδι. Και αν χάσει εδώ, κοίτα, και να μην χάσει το wave. Νάκο έχει ulti. Θα τον χτυπήσει, λέει λίγο με το Death Touch. Το κάνω. Το πήραμε. Αλλά είναι δράκος, οκ. Βλέπουμε ένα κλασικό παιχνίδι που έχουμε δει πάρα πολλές φορές. Ότι η μία ομάδα κοιτάει top. Η άλλη ομάδα παίρνει το δράκο. Ξέρουμε ποια ομάδα είναι ποια, συνήθως. Αλλά αυτό και τώρα ο Κάρζι όμως αιμορραγεί. Αυτό τους αρέσει. Νιώθουν πως αυτή είναι η λύση για τους Vitality. Ότι τώρα φίλοι ναι, ο Κάρζι έχασε gold. Κατάλαβες, έχει BF Sword. Χθες είδαμε ποιος έπαιζε Rumble χθες, ο Rooster. Έπαιξε παιχνιδάρα ο Rooster. Και κουβάλισε. Δεν ξέρω αν δούμε κάτι παρόμοιο. Εδώ η Vi κοιτάει στο mid lane, unwarded mid lane. Αλλά ο Vlad δεν που πάει. Ο Vlad λες και έχει την έκτη αίσθηση, Λέει να, εδώ. Αν η Vi πήγαινε στο red μπορεί να το έπαιρνε. Αλλά για τώρα δεν μπορεί να πάρει κάτι. Σήμερα το Ezreal το βγάζει μπροστά, σε τρομάζει αυτό. Ναι ρε, έχω δει πόσους Ezreal τις τελευταίες μέρες να κουβαλάνε, δεν ξέρω τι έχει γίνει. Λες και τρώω bait είναι. Απλά από εκεί που σταμάτησαν να παίζουν Ezreal για 4 μέρες, ξεκίνησε μετά να κερδίζει μόνο το Ezreal κάθε μέρα. Νάκο είναι πάνω σε Vision, αλλά δεν ξέρω ποιο είναι εδώ το play. Φοβήθηκε ότι θα φάει. Κοίτα, δεν ξέρω αν είχε μετρημένο το ulti του Humanoid, γιατί πιστεύω ότι μπορεί να φοβήθηκε το ulti. Αλλά μπορεί να φοβήθηκε και το stun. Οπότε σου λέει φλασάρω για να είμαι σίγουρος στο τέλος της ημέρας. Να είμαστε 100% σίγουροι. Often we consider Kai'Sa's a good matchup into the Ezreal because Ezreal can't really punish the Kai'Sa as much. But the Braum doing some good job of just limiting the impact of the Rel in the laning phase. And honestly, I just think that that's a bit of outdated information. I do think that the way people play. Καλά πάει το game πάντως. Και για τις δύο ομάδες. Δηλαδή και οι δύο είναι ok με το να σκεϊλάρουν λίγο πιο χαλαρά. Σου λέει ο Ez, εγώ θέλω το Trinity να στακάρω το Cal. Υπάρχει λόγος που πήγε Cal. Σου λέει το Ornn, θέλω να βγάλω αντικείμενο, να δώσω κανένα upgrade, Rise και Victor. Καταλαβαίνετε γιατί, δεν νομίζω είναι αυτονόητο. Το Νακνάκο δεν παίζει first strike, οπότε το trades που περνάει θα του δίνουν extra gold τουλάχιστον. Ενώ πάλι, καταλαβαίνουμε πως η Vi είναι top και κατευθείαν κίνηση bot για να πάνε για το dive. Αυτό το play νιώθω πως είναι από τα πιο βαριά plays που έχουμε δει. Το σμερφάρει λίγο βλόσπα, γιατί θα πάρει το flash τώρα, θα πάρει 2 flash με αυτό που έκανε. Μπαίνουν πάνω, για να πάρουν το kill στον flashy. Αλλά δεν μπορούν να το κάνουν αυτό. Stun, πετυχαίνει, dive, ξεκινάει, Razork θα μπει! Όχι, φοβάται το barrier. Έσωσε το play ο Λόσπα. Θα μπορούσαν να έχουν φύγει αν φλάσαρε ο Κάρζι κατευθείαν και θα είχε σταματήσει το trade εκεί. Αλλά στο τέλος ο Κάρζι φλασάρει αργά, που σημαίνει ότι και ο Φλέσι πρέπει να φλασάρει. Αλλά παίρνουν πάρα πολλά πράγματα. Παραλίγο. Ήρωα έβλεπε στον Com Next Split Fanatic να την κάνουμε εθνική Ελλάδος, να τους στείλουμε όλους. Όλη η παρέα εκεί.
Flash in from Razork, really good connect. Uses the ultimate to try and interrupt Fleshy. They realize that the CC is connecting. Fleshy sidesteps the knockup and then connects his ultimate. Καλά το έπαιξε Fnatic, μπορεί. Νομίζω ότι εδώ πήγε όπως έπρεπε να πάει. Ήταν λίγο τραβηγμένο από το Razork να το πάει τόσο ευθεία, αλλά ξέρουν ακριβώς που είναι η Vi. Fleshy continues to act as a guard and then he throws out that Q in anticipation of the dive. I mean, credit to Fleshy, he played that perfectly. Εσείς το Victor μόνο εμένα δεν μου αρέσει. Μόνο εγώ δεν νιώθω καλά όταν βλέπω τον Victor. Αλλά φαίνεται ότι τους αρέσει πάρα πολύ αυτή τη στιγμή με το Deathfire Touch. Είναι, τη βρίσκουνε. Given more opportunities for him to come back down. Now with the summoners gone, we talked about, and with Upset finding more success and getting a chunk on the enemy AD carry. Yeah, this is not a bot lane that you would really expect to dive, but I think these opportunities are becoming available just because. Τώρα στο bot 500 G. Θα πάρει το wave τώρα. Η Kai'Sa θα ανέβει με το Cal. Ήταν πολύ καλή επιλογή το Cal. Η Kai'Sa την απέρριψε. Τώρα αυτοί πήγανε bot, ξανέβηκαν top, πήγανε απλά για να καλύψουν τα waves. Razork και Lospa ήταν πάλι στο bot lane. Μήπως δημιουργηθεί και άλλη ευκαιρία για να πάρουν το kill. Η Fnatic είναι πολύ πιο επιθετική μέχρι τώρα. Γιατί αν το σκεφτείτε, οι Vitality δεν έχουν βγάλει τίποτα. Τίποτα. Δεν έχουν επιχειρήσει να κάνουν gank ενώ παίζουν τη Vi. Βέβαια, το Vi Kai'Sa, πάρα πολύ καλό κόμπο το οποίο παίζεται αργότερα μέσα στο παιχνίδι. Ξεκινάει η Vi κάνοντας το ultimate, η Kai'Sa ακολουθεί, σκοτώνεις κάτι, αλλά και εδώ είναι όπου μπορεί η επένδυση του Braum να βγάλει καρπούς. Okay. Εδώ είναι ότι πήρες Braum, άρα μπαίνει μέσα η Kai'Sa και τι γίνεται, τρώει ένα auto, βάζει στην πόρτα. Kai'Sa είναι εκτός. Η Fnatic σκυλάρει πολύ καλύτερα. Δεν θα έλεγα ότι σκυλάρει πολύ καλύτερα. Είναι Kai'Sa Ezreal από τη μία, Victor Ryze. Εκεί ο Ryze σκυλάρει κάπως καλύτερα, η Kai'Sa σκυλάρει καλύτερα από τον Ezreal. Το Ornn έχει τα upgrades, αλλά το Rumble γίνεται κτίνος στα 4 items, ειδικά αν πάει damage. Οπότε δεν υπάρχουν flash, αλλά στο χ. Βέβαια και έχει ulti. Θα προσπαθήσει να κάνει stun σε ulti. Πιάνει και τους δύο. Πανέμορφο 2v2. Παιδιά, ο Lospa έχει ενεργοποιήσει το Ghost και έριξε πραγματικό κυνήγι πάνω στον αντίπαλό του. Θα σκοτώσουνε. Και αυτό είναι play από τον ίδιο το support της Fnatic. Κάτι που δεν έχω δει πολλές φορές. Μπράβο. And that puts him in an awkward position, allowing for Lospa to just run him down. He ghosted on the Braum. A thing that you would. Ήτανε ghost thief. The Braum was speedy. Ο Fleshy παίζει με aftershock, δεν μπορεί να ματσάρει τα summoners. Connect his passive to allow for Upset to then find that CC, and now look at this Ezreal. Cull not even completed yet. Ο Ez είναι 1300 gold μπροστά, βέβαια με το quest, άρα 1000 gold μπροστά, θα τον λουτάρουν εδώ. Ο Vlad είναι κάτω. Αλλά ήρθε και ο Rumble, μην μπείτε! Ο Rumble δεν έχει ulti, γιατί μπήκαμε! Για να δούμε τι μπορεί να γίνει εδώ. Ο Lospa τρέχει πάρα πολύ γρήγορα. Παιδιά, ο Lospa είναι ο Lightning McQueen σε αυτό το παιχνίδι. Slow από το Razork. Αλλά βλέπουμε ότι η Vi είναι σε πολύ καλή θέση για να παίξει το flank. Τώρα, αν πετύχει κάτι, μπορεί να το σκοτώσει κιόλας. Μπαίνει μέσα με το Q. Μπαίνει, φλασάρει, πιάνει το Lospa, τον σκοτώνουν. Ο Razork θα να παίξει το knock-up. Και τελικά δεν έκανε το τι πήγε να παίξουν το fight ο Πανούλης. Δεν το είχε. Αλλά ευτυχώς, ο Νακ-Νάκο δεν είχε ulti, bro. Ουφ. He didn't really have prio in this position. He starts off, he's fishing, and then a good hex flash over the wall from Fleshy with a TP flank coming in from the Rumble. Άφηνες εδώ το Razork να πεθάνει. Νομίζω τον άφηνες, φίλε, γιατί αν απλά πέθανε ο Razork, δεν θα έκανες TP, θα έμπαιρνες το TP του Νακ-Νάκο, θα ήσουν χαρούμενος. Απλά άστον να πέσει και είναι πάρα πολύ μπροστά. Βέβαια εκεί και το flash της Vi εδώ, αλλά θα καθαρίσουν 2 kills και θα πάρουν πίεση mid-bot ταυτόχρονα. Η Kai'Sa δεν πήρε τίποτα. Η Kai'Sa έφυγε γυμνή. 0-0-0. Τώρα στακάρει το Cal και η διαφορά στο AD είναι στα 1600 gold. Αυτός ο Ez πρέπει στα 2 items να κάνει πραγματάκια. Από Summoners δεν έχει flash ο Lospa, ο Upset, ο Πανούλης. Αυτοί οι τρεις δεν έχουν flash. Από την άλλη πλευρά δεν έχει ο Linchas και ο Humanoid. Αυτοί είναι οι δύο παίκτες χωρίς τα Summoners. Άρα σε κάποιο επερχόμενο fight μπορεί στο Herald.
Το αστείο στο τέλος δεν πέθανε καν ο Ράζορκ. Ο Ράζορκ ξέφυγε. Έχω κουβαλήσει upset με Ace, τις προάλλες το έκανε. Και το έκανε να φαίνεται πάρα πολύ όμορφο. Ο Λίντσας πάει για ξερή ulti σε equalizer. Θα προσπαθήσουν να κάνουν one shot εδώ πριν μπορέσει να κάνει flash. Είναι καλό. Το φλασάρι, του φλασάρουν, είναι καλό παιδιά, φαινότανε. Φαινόταν αφού πέτυχε το Q, δεν νομίζω ότι ξεφεύγεις εκεί. Flash για flash, θα πάρουν και το tower. Αυτό είναι τεράστια διαφορά στον gold τώρα γιατί είναι 500 gold το tower. Και Λίντσας μαζί με Νακ δημιουργούν ένα πάρα πολύ μεγάλο play για τη Vitality. Τώρα 1300 gold μπροστά. Και πιέζουν στο mid τον Κάρζι όπου τον κάνουν tag. Φλασάρι μακριά, θα φάει το stun. True shot μπαράζο. Παιδιά, το ορκίζομαι. Αν εγώ ήμουν η Κάις θα πέθαινα. Αν η Κάις ήταν Έλληνας πέθαινε. Οκ, σας το λέω εγώ. Νακ πήρε και άλλο plate. 1 ή 2. Δεν ξέρω αν κλείσουν, τον πιγκάρουνε και ξέρουν ότι δεν έχει flash. Αλλά αυτός παίζει με πάρα πολύ ego. Teleport. Ο Πανούλης ανεβαίνει, νομίζω το Herald το δίνουν εδώ. Οι Vitality δεν μπορούν να κάνουν contest. Βέβαια το bot είναι άδειο και δεν έχουν teleports. Οπότε σου λέει ο άλλος κάτσε, έχω 3 voids. Μπορεί να πήραν το Herald, αλλά μπορώ να πάω να πάρω το tower τώρα και να πάρω λίγα παραπάνω gold στον Victor μου. Ήταν βαρύ TP αυτό και ήταν TP για να είσαι 100% σίγουρος. Αλλά τι φοβήθηκες, ότι θα ανέβει ο Νακ-Νάκο. Μπορεί. Εντάξει, δεν παίρνει το tower, παίρνει plate και αδειάζει το wave, οπότε θα μπορούσε να είναι ένα play το οποίο ήταν 500 gold, ένα play το οποίο είναι κοντά στα 300 gold. Για οι Fnatic έχουν έναν άσο στο μανίκι τους. Λέγεται upset. 2-0, 1800 gold μπροστά, πάρα πολύ κοντά στα 2 αντικείμενα ολοκληρωμένα. Η Κάισα δεν έχει τίποτα. Έχει ένα Yuntal, το οποίο υπάρχει και μεγάλη περίπτωση να μην είναι στακαρισμένο. Και γι' αυτό τώρα κοίτα, πουσάρει ένα Νακ top lane. Εδώ μπορείς να κάνεις contest και θα κάνεις contest αν είσαι η Vitality. Η Vi σου έχει ulti σε 2 δεύτερα. Το θέμα είναι σε ποιον θα καρφωθεί. Γιατί το σκέφτεται, τσαρτζάρει, το βλέπει λίγο γωνιακά το play. Μπαίνει μέσα στο δράκο, το σμαϊτάρει ο Ράζορκ. Ulti από Πανούλη πάνω στο Λίντσας που μπαίνει μέσα και μετά κάνουν κόμπο. Το barbecue ξεκινάει, παιδιά. Νομίζω πως έχουν πρόβλημα. Μπορούν να πάρουν ένα kill. Τα πάθα όλα. Γυρνάνε στον Νακ-Νάκο. Ο Νακ-Νάκο έχει ακόμα πάρα πολύ HP και μπορεί να γυρίσει και αυτός να παίξει το fight με το Deathfire Touch. Βλάντι χωρίς το flash, πιάνεται από το stun, τον φέρνουν πάνω στο gravity field. Θα πεθάνει. Ξέφυγαν με πάρα πολύ λίγο HP, αλλά κατάφεραν να ζήσουν, μπαίνουν όμως μέσα. Υπτάμενος ο Κάρζιο που θα πάρει την πρώτη του assist. Αν φάνε και το Ράζορκ, τα προβλήματα γίνονται περισσότερα. Πανούλης προσπαθεί να φύγει από το fight. Κρασάρι πάνω στον τοίχο, βγάζει damage στον Κάρζι. Αλλά όλοι οι δρόμοι είναι κλειστοί και τώρα και ο Κάρζι είναι fedberry μέσα ο upset. Και θες να μου πεις πως πρέπει να κάνει flash για να πάρει kill και μετά να πεθάνει. Γιατί αν πεθάνει αυτό είναι κακό, αλλά θέλει να κάνει dash λίγο, έχει το cooldown. Βέβαια ο Χούμα σκοτώνει, είναι flash για το support και μετά kill στον Humanoid. Wait, η Κάισα πέθανε, W! Και έδωσε και down. Παιδιά, τους πιάσανε τρομερό play εδώ. Το ότι ξέφυγαν στην αρχή του play είναι τρελό γιατί κάνει ulti ο Λίντσας και δείτε 3 man, Victor, Rel, τα πάντα. Τα πάντα, δείτε τι τρώνε. Ο Βλάντι προσπάθησε να συνεχίσει το fight, οπότε βρέθηκε σε ένα λάθος σημείο και η υπόλοιπη ομάδα δεν μπορεί να ακολουθήσει γιατί ο Πανούλης και ο Ράζοκ είναι low. Το πρόβλημα είναι ότι ενώ ο Upset πήρε μερικά kills, πήρε και ο Κάρζι, οπότε και οι δύο έχουν gold. Stun στο Razork, αλλά φαίνεται να είναι ok. Ο Κάρζι από τι πέθανε? Για να δούμε, γιατί το shutdown το πήρε ο Πανούλης. Από τα minions. Τώρα ο Κάρζι πέθανε από τα minions. Into humanoid securing the ace for Vitality. And the kills went to the carries. Kazi on 3. Still down 1600 gold, but Kazi's coming back up second. Ο Νακ-Νάκο πηγαίνει Rocket Belt, δεύτερο item. Σε αυτό το combo. Ο Upset το παίζει, παιδιά. Ο Upset το παίζει. Έχει και τις καινούργιες μπότες, οπότε χιλάρει λίγο παραπάνω, αλλά κάνει καλή δουλειά.
Ο Κάρζι πηγαίνει full AD βέβαια και δεν είναι το build που περίμενε όταν είδα Κάισα. Οκ, περίμενα κάτι άλλο. But yeah, this Rumble is becoming so problematic. Level 14, very close to his second completed item. And he's scary. He is very, very scary. And yeah, this is Είναι ο μόνος που έχει a great damage. demonstration of how Bro, much είναι ο damage μόνος he's που been έχει κάνει executing. damage. It really is just the upset show on the other side. Vladdy, his positioning is 4 really χιλιάρικα ο Βλάντι, 4 χιλιάρικα ο Μπανούλης, 4 χιλιάρικα ο Ράζορκ. Μαζί δεν έχουν κάνει το damage του And upset. so once the front line, like you have to Hello, leverage team. that front line Hello, to team. do as much damage as you can. And in the We position need to that help Vladdy this found guy. himself in, it was too difficult to really contribute to the fight. Εγώ το So Βίκτορ θέλω να δω τι θα κάνει. need to Γιατί το είχα πορεία στο gather draft. to keep their playoff hopes alive. Βρω Μούσα, ο Βλάντι τι έγινε ρε φίλε, πήγε με τη γυναίκα του. Τι έχεις πάθει και χειτάρουμε. Τι είναι αυτό το πράγμα. But Dragon soon to follow in a minute and a half. At least putting them in a position of power. Third dragon here for Fnatic. The thought is there. Linsus looks to contest. Εδώ χειτάρουμε μόνο τον Μπουκάντα και τον Namgung σίγουρα και τον Samdi. Ξέχασα τον Samdi. My goat. Hate από Έλλην σε Έλλην δεν θα το δεχτώ. Οκ, δεν το δέχομαι. Διαφορά στο Golden OK, by the way, αλλά φτάνουμε πάλι στο Δράκο, όπου τα cooldowns θα έχουν επιστρέψει. Diablo, αν χαιρετάρετε Diablo, σκάβετε τον τάφο σας, παιδάκια. Θα περπατάνε. Αλλά αυτό το Rocket Bell του Νακ-Νάκο. Σε σκεφτόμουν ότι αν είχε άλλο item θα τους έκανε λίγο όπα. Αλλά τώρα με το Rocket Bell, το damage του δεν είναι τόσο ψηλό όσο θα ήταν. Λοιπόν, Unital Infinity έχει το 50% crit, έχει ένα καλό AD spike, αλλά τώρα να παίζεις Kai'Sa για να πας με αυτό το build δεν είναι ότι δεν μου αρέσει, αλλά καταλαβαίνεις ότι κι άλλα AD carries θα μπορούσαν να φιλάρουν το ρόλο. Δεν τον έχουμε δει να βουτάει κιόλας μέσα τώρα με το πρόσωπο. Stan, μπαίνουν μέσα, κόμπο εσύ τον Λίντσας που φλασάρει και θα αντασάρει. Ράζορκ το flash, αυτό ήταν λίγο αργότερα, φίλε μου. Και μας πιάσανε με το Stan, τώρα έρχεται ο Νακ-Νάκο. Το ultimate από τον Humanoid δεν κάνει πάρα πολύ damage. Τελικά η καταιγίδα δεν ήταν και πάρα πολύ χαοτική. Η Vi έχει ακόμα ulti, αλλά σε ένα σωστό fight η Vi μπορεί και να πεθάνει πριν το ulti της τελειώσει. Αλλά οι Vitality θέλουν να κάνουν contest παρότι λείπουν cooldowns. Παιδιά, δείτε τον flash, δείτε το flash. Ω, το άλογο. Αλογατάρης μπαίνει μέσα. Ω, θα τους πιάσει όλους. Αγκαλίτσα λέει! Ω, Χριστός και η Παναγία. It's over! Wait, it's not over! Ο Κάρτζι πήδηξε μέσα. Ο Βλάντι μπορεί ακόμα να τρέξει. Τους σηκώνουν δύο άτομα στον αέρα. Προσπαθούν να πάρουν κάτι Vitality και όταν είπα it's over. Call an ambulance, but not for me! Quadra kill για τον upset και μπορούν να πάνε Baron. Με κάποιο τρόπο ζουν. Με κάποιο τρόπο ζουν. Κάρζι! Δες το είχα, λεβέντη μου. Το ορκίζομαι αν ο upset δεν πηδήξει εκεί πίσω. Τους παίρνουν ace. Για να δω. Δείτε τι πιάνει ο Φλέσι, ρε. Ναι, παιδιά, αν ο Κάρζι δεν πηδήξει έτσι, παίρνει ace η Vitality. Αλλά ο Κάρζι μπαίνει μέσα με το κεφάλι και πετάει κατευθείαν. Δικό μας παιδί. Σε ευχαριστούμε, Go. Σε ευχαριστούμε. Και τώρα, ο Βλάντης τα καρδωρά μπροστά στο XP. Δείτε εδώ το damage. Το damage δεν είναι καν ότι υπάρχει διαφορά. Wait, πώς κερδίσανε με αυτό το damage, πώς είναι fake data. Αποκλείεται. Μόνο upset βαράει. Πείτε ευχαριστώ στο Κάρτζι και στις μαλακίες. 3.500 μπροστά ο upset. 3.500 items κιόλας. Η διαφορά πηγαίνει σύμφωνα με τα αντικείμενα. 2.000 gold διαφορά. Ο Baron είναι ακόμα 2 λεπτά στα χέρια τους, οπότε υπάρχει πάρα πολύ χρόνος για να πάρουν tower, αν και πρέπει να πατήσουν top. Γιατί στο top βρίσκεται το Humanoid που θέλει να πάρει το towerάκι. Παίρνει μερικά plates, οπότε χρήσιμο gold πάνω και σε αυτόν.
Razork acting as the front line that he needs to be. And Vitality find themselves floundering a little bit. They got to escort Wait, τους Humanoid out of the κλείνουν. side Υπάρχει lanes. tower, Fnatic υπάρχει on the tower. collapse. Look at Lost Τώρα αν Boys θέλουν να jungle. κάνουν There dive is στο tower tier there. 1 το ακούω. In trouble, but no flash. A Vault Breaker will build distance. Humanoid going to spot it out. Drops the Okay, cast rate down as an Unbreakable from Lost, but negates the rest of the damage. However, the turret is still going to die regardless. As Upset starts Παιδιά, έρχονται μερικά πολύ σημαντικά levels. Ρε, οι solo laners, εδώ Vlad παίρνει 16 στο επόμενο wave. Οι Vitality, να τους το δώσουμε, παίζουν ωραία τον Baron. Δηλαδή τους πρέσαραν να πάνε top και τώρα τους πρεσάρουν να πάνε bot. Οπότε τους πηγαίνουν πέρα, δώθε με τον Baron. Δεν τους αφήνουν να εκτοξεύσουν τη διαφορά την οποία έχουν πάρει. Όρν είναι σε ένα σημείο που δεν τρώει πάρα πολύ damage, γιατί το damage που κάνουν οι Vitality είναι σχεδόν. Δηλαδή, αν δούμε το damage των παικτών, εδώ αυτός έχει 8 χιλιάρικα, αυτός έχει 7 χιλιάρικα. Αλλά εδώ, αν δούμε, έχουμε όλο το damage τους να είναι magic. Και ο Όρν μου έχει 2 magic resist items. Cool, push ρε boy με τους 68. Thank you, welcome to the jungle. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ, τι κάνεις, πώς είσαι. Μπήκε σε ένα πάρα πολύ καλό game. Void Staff πηγαίνει ο Νακνάκο. Που τώρα με Void Staff, αν πετύχει και τα 2 κάτι γίνεται. Magic Penetration έχουνε. Όταν δεν μετράει, παιδιά, ναι, να μετρήσω για την παράδοση. Έχει και ένα, εδώ, μικρό Magic Resist, δηλαδή 20 Magic Resist. Για έχει και 5 magic resist από τα runes. Να το βάλουμε και αυτό μέσα. Opinions. Λοιπόν, αν και οι άλλοι έχουν πάρα πολύ magic pen, θα είναι δύσκολο να το στακάρουνε. Αυτός δεν έχει cooldowns, φίλε. Τώρα έχει 4 items. Δεν έχει cooldown στο Ezreal. Αν καταφέρει να ρίξει μπόλικες Q μέσα στο fight, θα γίνει πολύ καλή δουλειά. Αλλά κατά βάθος είναι Ezreal και για να παίξεις Ezreal στα fights πρέπει να παίξεις τερματισμένα. Upset, έχεις ένα ακόμα τερματισμένο fight μέσα σου, ναι ή όχι. Ένα ακόμα. Θα παίρνουν 5 άτομα, το στέλνουνε. Ουσάρουν το mid wave για να είναι πρώτοι στο soul. Ο Χάρζι πώς περπατάει, δεν το τρομάζουν να περπατήσουν, πρέπει να μαζευτούν. Ο Νάκνακο κάνει TP για να πάρει ασπίδα. Κάνει TP για να πάρει ασπίδα για να φάει το poke, ώστε να μπορούν να περπατήσουν κοντά στο pit χωρίς να χάσουν το fight πριν καν φτάσουν εκεί. Φαίνεται περίεργο, αλλά είναι ένα play που έχουμε δει αρκετές φορές να γίνεται από τους top laners. Η δύναμη του upgraded TP. Ο Upset δέχεται λίγο damage, αλλά έχει πάρα πολύ heal. Λίντσας. Αλλά εδώ ο Δράκος γυρνάει στον Λίντσας. Snitch, Fnatic Drake. Αυτό πετάξαμε τον Vlad εκεί πέρα, να ξέρετε, ήταν λίγο πρακτορικό. Καλό positioning από Upset. Ulti κάνουνε collapse πάνω στον Λίντσας, αλλά έφυγαν από τον Δράκο. Πήραν το flash, δηλαδή δεν έφυγαν με άδεια χέρια. Ο Razork μπαίνει μέσα, το φορσάρουνε 50-50, παιδιά. Το smite θα το πάρει, δεν κατάλαβα ποιος, αλλά το παίρνουν οι Fnatic σίγουρα, οπότε έχουν πάρει το soul. Γυρνάνε και να παίξουν το fight, έχουν φάει ήδη έναν. Το Chaos Storm κάνει πάρα πολύ δουλειά. Παιδιά, αν φάνε κι άλλον, μπορεί να πάρει κι άλλο reset. Το Vladimir με το μισό του HP. Όλα πάνω στον Upset. Ο Upset τρίτο fight. Πηδάει μέσα, παίρνει heal, ακόμα full HP. Δεν πεθαίνει αυτό το πράγμα. Κάνει δουλίτσα, παιδιά. Ο Upset εδώ θα φλασάρει και μέσα. Θέλει να πήγε να παίξει το fight. Ένα ακόμα kill για το AD carry της Fnatic που παίζει τα πάντα σωστά. Νακνάκο τον βλέπετε, δεν νομίζω ότι μπορεί να σκοτώσει. Τα παίζει ο Upset στο τέλος. Τα παίζει ο Upset. Βρω! 12-1! Είδα το ulti του Victor να μεγαλώνει. Nice. Πάρα πολύ καλό. Δείτε πόσο heal παίρνει. Είναι ακόμα full HP. Τον πετυχαίνει λίγο το Chaos Storm, το χιλάρι. Νταστάρει μέσα το χιλάρι. Δεν χάνει HP. Τον βλέπει ότι είναι εκεί, φλασάρει, πετυχαίνει το stun. Καταλαβαίνει πως ο Rumble τον περιμένει, οπότε dash μέσα από το Rocket Belt. Ήταν λίγο επικίνδυνο, αλλά όλα καλά.
Και αν πάρουν Baron, η διαφορά πηγαίνει 4K. Baron not going to be contested yet anyway, as Vitality coming in slow, but this Baron will be gone by the time they get near. Oh boy. Fnatic Oh boy. 1,000 gold lead. You'd think it's more with the way these fights are going. But the palm of their hands, game one, the ability to give themselves that extra bit of ένα ακόμα καλό fight Remember, if they και get a κερδίζουνε. single game, even if they lose the series, it means that MKOI have to win the Okay, next ένα series. ακόμα καλό fight. It's a lifeline, it's meaningful, it keeps Fnatic more παίζεται. interesting in spring, but also keeps their options open for playoffs. My goodness, Fnatic showing up here in GA ρε, έβγαλε και GA. Δεν ξέρω αν έχουν τον damage για να τον σκοτώσουν. Δεν το πόσο επιθετικά παίζει και τώρα με το Regen Soul. Έχει ακόμα παραπάνω heal από ό,τι είχε πριν. Επίσης ο Braum παίζει με το rune που αλλάζει summoners. Γιατί για τι πρότεινες να πάει Shadow Flame αν θέλουν να παίξουν τα fights. Γιατί εδώ η Vitality, το fight τους είναι το να παίξεις γκρουπαριστά, και να τους μαζέψεις και να κάνεις όσο παραπάνω damage γίνεται. Οπότε απλά θέλεις να παίξεις με το ulti. Αλλά επειδή παίζει με Rocket Belt, έχασε πάρα πολύ damage στο mid game, μπορεί να τους κόστησε μερικά fights. Για δεν περίμεναν οι άλλοι τον Braum. Εγώ το σκεφτόμουν για τη μία ομάδα, το πήρε η άλλη ομάδα τον Braum, Razork. Παίζει λίγο λεβέντικα, αλλά όπως είπαμε το sustain υπάρχει και ο Baron υπάρχει ακόμα και αυτός. Ο Πανούλης μπαίνει μέσα, είναι πάρα πολύ tanky. Παίζουν χωρίς equalizer, να το θυμηθούμε και αυτό, οπότε δύσκολο τώρα να κάνουν πάρα πολύ damage. Βέβαια ο Πανούλης ανοίγει το Orn Horn. Ο Νάκ φλάσαρε νωρίς και είναι στον αέρα ο Flashy, όπου μπορεί να φύγει αμυντικά. Αλλά έχουν damage. Μόλις έπεσε το equalizer θα πάρουν ένα kill. Παιδιά, και ο Razork θα μείνει low. Ο Vladi προσπαθεί να καλύψει τον συμπαίκτη του. Άρα θα πάρουν double kill. Ο Lynch σουλτάρει τον Upset. Το GA είναι κάτω. Τι κάνουμε! Και τώρα μπορούν να πάρουν τα πάντα. Ο Upset θα χάσει GA. Υπάρχει περίπτωση να μπορεί να παίξει το fight. Η πόρτα σηκώνεται. Και μετά το τασάρι μέσα. Ο Upset το παίζει! Αλλά θα πάρει το shutdown ο Lynch. Και μετά ο Lost είναι επόμενος στόχος. Ο Νάκ νομίζω θα πάρει και ασπίδα εδώ. Παραλίγο να γίνει το θαύμα. Κάνει teleport ο Humanoid πάνω στον Vladi. Τον κυνηγάει τώρα, είναι γρήγορος, τον βλέπει και ακριβώς που είναι. Υπάρχει Blast Cone. Θα φύγει. Παιδιά, ευτυχώς εδώ δεν πήρε το shutdown η Kai'Sa. Γιατί αν η Kai'Sa έπαιρνε 1100 gold, θα γυρνούσε στο game, ρε, θα έβγαζε item. Θα έβγαζε item. Και εγώ δεν κατάλαβα για ποιο λόγο πηγαίνουν για να βαρέσουν τη Rel. Δεν ξέρω γιατί βαράμε τη Rel. Ο Upset εδώ τρελάται και λέει send it! Και ο άτιμος δείτε πόση δουλειά μπορεί να κάνει, ρε. Δείτε πόσο δυνατός είναι ο Upset. Δείτε πόσο δυνατός είναι. Δεν ξέρω, παίζει αν ντάσαρε πίσω, να πεζόταν το game. Okay, η αλήθεια είναι πως αν ντάσαρε προς τα πίσω, παίζει να μπορούσαν να παίξουν. Γιατί είδα τη δουλειά έκανε εκεί μέσα, φαντάζομαι ότι θα έκανε πίσω. Η Kai'Sa είναι ακόμα 5.000 gold πίσω. Okay, το gold πήγε στους υπόλοιπους. Αλλά είναι ο Upset και οι υπόλοιποι. Elder σε λιγότερο από ένα λεπτό. Ακόμα είναι μπροστά, okay, είναι αρκετά μπροστά. Έχουν Elder, έχουν 1000 gold lead, έχουν Soul, 1000 gold lead και upgrades από τον Orn. Οπότε ότι είναι μπροστά, είναι μπροστά. Το θέμα είναι πώς μπορούν να παίξουν το fight, γιατί γενικά τα fights είναι πάρα πολύ ζόρικα για αυτούς. Είναι πάρα πολύ ζόρικα. Βλέπετε ότι οι άλλοι με κάποιο τρόπο βρίσκουν πάρα πολλά engage, πάρα πολλά multi-man stuns. Elder σε 20. Teleport, ο ένας θα πάρει ασπίδα. Ο Πανούλης σε λίγο έχει τυπεί. Όλοι θέλουν να πάρουν το wave. Razork θα κάνει το knock-up. Μπαίνουν πάνω στο Nako. Θέλουν να πιάσουν τον Nako. Είναι μόνος του, ρίχνει το equalizer. Τον πιάσανε, παιδιά, το ultimate εδώ πέρα από τον Vladi. Ό,τι πρέπει για να πάρουν το kill. Θα πιάσουν τώρα και τον Flashy. Παίρνουν μέσα, κάνουν flash. Κυνηγάνε τον Upset. Αλλά έρχεται η πόρτα, παιδιά, και δυστυχώς νομίζω ότι εδώ η Vitality τρώνε πραγματικά πόρτα. Το game έχει τελειώσει. Δεν μπορούν να κερδίσουν με τίποτα. Upset full HP. GG. GG.
Αυτό το call μπαίνω στο backline. Ήταν πάρα πολύ ωραίο. Ήταν πάρα πολύ ωραίο γιατί βγάζουν εκτός. Δείτε τι items έχει ο Νακνάκο, by the way. Τον βγάζουν εκτός, θα πάρουν το fight. 1-0. Ένα ακόμα. It's possible. It's possible. Bro, αυτό το play που πήγε να γίνει τρολιά. Oi, oi, oi. Αν κερδίσουν playoffs, όχι. Αλλά ανεβάζει τις πιθανότητες τους. Το 2-0 βοηθάει. Δεν είναι απαραίτητο, βοηθάει. Όλα βοηθάνε, αλλά πρέπει να είναι win. Μόνης έπαιξε, θέλει να πάει playoffs. Θέλει πραγματικά να πάει playoffs. Λοιπόν, τι βάλαμε στους πόντους. Δεν μπορώ να γράψω. Fanatic. Αν Vitality βάλουν λίγοι, αλλά βάλαν παραπάνω πόντους με κάποιο τρόπο. Brother, let me try. Wait. Let us break this instead, brother. Λοιπόν, ναι, βλέπω μερικά cash out έγιναν. Μπράβο. 631.000. Have a break. Yo. Have a Kit Kat. Να δώσουμε και στα άλλα παιδιά που πεινάνε. What is this, brother? Perfection. Πώς μας ακούγεται. Νικήσαμε. 1-0. Ένα ακόμα. Και το καλό είναι ότι ακόμα και να χάσουν αυτό το game, έχουν side selection στο τελευταίο. Ή οτιδήποτε. Έχουν selection στο τελευταίο. Ποιος γκάμπαρε, ήτανε upset show. Ήτανε upset show. Το έπαιξε, δεν ξέρω, το έπαιξε πάρα πολύ καλά. Τέλος ξύπνησε. Με άκουσε ότι έλεγα ότι δεν μπορεί να κουβαλήσει και το πήρε προσωπικά, ρε. Η GX παίζει versus KC, πρέπει να χάσει για να κερδίσει. Η GX πρέπει να χάσει τα πάντα. Αν η GX κερδίσει ένα game, η GX ξέφυγε. Okay, you can call this. Να το τρέξουν οι KC πάλι. Αλλά οι KC μέχρι τώρα είναι αίτητοι. Νομίζω ότι θα ήθελα να τελειώσουν αίτητοι. Και να συνεχίσουν έτσι. Αυτό είναι το πρόβλημα. Και δεν παίζει μόνο με KC, με όλους παίζει. Είναι στο LAN. Οπότε παίρνεις το win εδώ και μετά κάθεσαι και βλέπεις το LAN την επόμενη εβδομάδα με υπερβολικά τεράστια ανυπομονησία. Το βλέπεις τρεμάμενος. Ένα ακόμα. Τι draft θέλει τώρα. Γιατί έχουν μείνει πολλά πράγματα open. Ήταν ένα draft που πήρες Brom, Rel, Kai'Sa. Πήρες Pixel που δεν θα παίζεις κανονικά σε πρώτο game. Οπότε έχουν ακόμα πράγματα να παίξουνε. Late to the party, για πες ό,τι να πες. Είναι χαμηλά παιδιά, αλλά πρέπει να κερδίσουν εδώ. Για αρχή να ξέρετε ότι θα συζητήσουμε έξτρα πράγματα αν κερδίσουν εδώ. Βλέπουμε το game, βλέπουμε πώς πάει και ανάλογα με το πώς πάει, we talk about it. Μα εδώ βλέπουμε το πρόβλημα, γιατί εγώ αυτό δεν καταλαβαίνω τόσο καιρό. Οι άλλοι παίξαν για το top lane, δηλαδή στείλαν τον jungle τους πολλές φορές top και ο jungle τους πήγε και voids, εμφανίστηκε top, έκανε το ένα και το άλλο. Εδώ είναι που πρέπει όντως η Fnatic να βγάζει διαφορές στον bot. Και τι έκανε, 2 φορές έβαλε διόδια στον Κάρζι. Την άλλη φορά του πήρε τα summoners και δεν είχαν summoners. Και επειδή δεν έχει summoners πέθανε. Έτσι αν έχεις τη διαφορά. Αυτό πρέπει να γίνεται consistently. Αυτό θέλουμε. Πηγαίνει άλλο top.
Οκ, ρε φίλε, 1500 γκολ μπροστά ο Rumble. Για να το πω, ο Ezreal είναι 2.500 γκολ μπροστά. Άρα σειρά με το SK, αυτό με το SK ήταν... πόνος. Ήταν πραγματικά πόνος. Αν είχαν κερδίσει εκεί θα ήμασταν τώρα πολύ πιο ξένιαστοι. Σας σκοτώσω στο last fight. Στο last fight το κέρδισαν οι Fnatic, γι' αυτό ήταν και το last. What? Παιδιά, ο Ezreal πέθανε μία φορά που τον είδαμε και σε όλα τα άλλα fights ήταν full HP. Ok, full HP. Πέρμα. Show me. Εδώ δεν είναι όπου, παιδιά, δείτε flank που έβγαλε ο Flashy, by the way. Αυτό το flank είναι απίστευτο. Δείτε, δείτε, δείτε. Ήταν πραγματικό δώρο από Κάρζι εδώ, δεν καταλαβαίνετε. Και μου αρέσει πως τον γυρνάνε κατευθείαν, δεν τη βλέπουν ότι γκριντάρει. Και δεν χάνονται. Κατευθείαν, μπαμ, στον τοίχο. Knocked up, dead. Και το πήραν και το flash. The other thing to note is going to be basically the way the fight ends up splitting into two halves. So I'm going to take the first half of the fight by looking up into this top half just above the wall, up in this position, and then I'm going to rewind the fight to this position again, and we're going to look at the bottom half. But I'm going to play this through slowly, so we can start the clip again. And the thing to note is, as this engage comes through from Fleshy, we can pause just here, okay? Okay. The thing to note is, we're keeping our eyes on Bloody in this situation. Πόσο γρήγορα γύρισαν. There's a massive engage that comes through from Linsis, Naknako, and everyone else jumping in onto this position, thinking with the Violed, we can try and take out the Rise here. That's not going to be the case, though, because they just don't have enough damage. And a huge proponent of that is going to be Humanoid in the position that he's in here. Ο Χούμα δεν έχει ulti, ο Rumble έχει ρίξει ulti, έκανε τη ζημιά ήταν να κάνει. But they're not able to do so because as we play the clip, you'll see in just a moment that there isn't enough damage that's there to finish. Και ο Vladi απλά φλασάρει μπροστά και ξεφεύγει. Ωραίο flash. Well, as we said already, there's not enough damage on the Victor to finish off the members. They really needed Karzi in this position. And this is really the crux of this fight, where we see what happened to Karzi. So as we roll out, keep your eyes on the bottom half of the fight. Because as we get this engage, we can pause here. Karzi ends up going in to try and jump on towards. Νομίζω δεν ήθελε να μπει τόσο πίσω. Ο Πανούλης είναι κατευθείαν, δείτε εδώ πόσο γρήγορα τον πιάνει, παιδιά. Δείτε πόσο γρήγορα κάνει πιλ. And immediately Fnatic are able to turn on towards him. But also, Upset has just arcane shifted away from the Rel, which means he's been completely unaffected by this massive engage that has come through from Flesh. So as we play the clip again, you see that Upset gets the tear through instant knockup before he can really set up. Now, there is no real damage dealers left. The Victor is kind of useless without the... Αλλά εγώ θέλω να δω το τελευταίο fight. Πιστεύω ότι και αυτό ήταν ισχύει, ότι σε αυτό το game, σε αυτό το fight άνοιξε το game. Αλλά το τελευταίο fight, το πώς ήταν το knock-knock overextended. Και κατευθείαν ulti rise πάνω του για να τον βγάλουν εκτός και λένε όπα και χωρίς αυτόν δεν μπορεί να παίξει το fight. Unlucky. And also Vladi been able to get that clutch flash over the wall. And I think this is where, for this squad, we get to see that there is insane hands on the team. With Vladi being able to set up pretty regularly now for the roster, and as well Upset doing what Upset does best. So, I mean, Odo, you're going to be incredibly happy with that one. Ο Ντάμ είναι σε φάση εγώ τους τα άμαθα αυτά. Ήταν λίγο δικά μου plays αυτά. I wasn't nervous either. Oh, sure. Not at that inhibitor fight in the top lane at all? There were no nerves there at all? Okay. Sure. I've seen enough of Elias Slip in these situations, playing Ezreal, carry Potter right there. He can arcane shift, he dodges all the engage, but he dishes out incredible amounts of damage. It was insane. As you brought it out, everyone, Empiro stepped up, everyone, the itemization was also working well for him.
the Ocean Soul. Let's not talk about the Ocean Soul as well. But man, that Ezreal was just the tankiest guy on the team. Έκανε... Α, δεν έχουμε τον damage per minute του. Ακόμα ελπίδες. Ναι. Ναι. Παιδιά, βλέπουμε το reverse Los Ratones. Οκ, reverse Los Ratones. Οι Los Ratones είχαν 95% πιθανότητες να περάσουν playoffs και δεν πέρασαν. Οι Fnatic είχαν 5% πιθανότητες και ακόμα είναι μέσα. Είναι το reverse Ratones. Honestly, I like the aggression though. I think it was a good Okay. where you can start hitting on and really dealing damage onto some. Όντω έχει θέση στη Fnatic σαν coach. Τώρα τι coach δεν ξέρω. Δεν ξέρω αν έχουν πει ακριβώς τι coach είναι. Αλλά έχει μια θέση στη Fnatic. Ήταν καλό signing και τον βλέπεις και συνέχεια στο desk, οπότε η Fnatic έχει μια παραπάνω εμφάνιση στο desk. Καλό είναι. Ο Νίλς δεν πέθανε, ο Πανούλης ποτέ δεν πέθανε. Απλά το θέμα είναι ότι μένει πίσω στο gold. Και όλοι κοιτάνε αυτό. Δηλαδή τώρα σε αυτό το game θα κοιτάξεις ότι έμεινε πίσω στο gold και θα πεις κάτι. Are we crazy? If that's not upset with 4 bots, you know, then what it is. They facilitated him. They're your team. Highest kill amount in a leg game. Έσπασε το record του. Έσπασε το record του. Παιδιά, για να κερδίσει εδώ upset έπρεπε να παίξει τα πάντα. Maybe I sweat now a little bit. Smolder is incredibly strong. Zivver's been good. His Yunara's been good. 1-0. There's a lot of different options still available to Fnatic. The question is whether Vitality will wake up like the Εμπρός της Fnatic παλικάρια. No, they're going to stay asleep according to Odo. I wonder if he's perhaps slightly biased towards one result here. We're going to hand it over to the casters to get into draft for game 2. I mean, yeah, look, the Goose is going to have to step up a bit, man, because dragging all the way in game number 1. 51% kind of... μετράνε τα defeats που έχεις πρώτα. Δεν ξέρω γιατί, αλλά βολεύει. Βολεύει. But he seems unfazed because he knows the job's not done. No, it is not. And even Vitality have lost games before. In fact, they've lost quite a few. Most of their games this split do in fact go all the way to 3 games. Yeah, 3-game Andes. Coach λέει, έχω το πλάνο. Coach, έχεις όντως το πλάνο. Δείξε μας. Θέλω να δω πώς θα πάνε με τον draft τώρα. Δηλαδή, τι θα σκεφτούν να κάνουν. Γιατί ο Ornn έχει φύγει, ο Sion είναι ακόμα open. Και μετά είναι ο Cassante, αν θες να παίξεις τα καθαρά weak side tanks και να τα αφήσεις μόνα τους. Και γι' αυτό θέλω να δω πώς θα προσεγγίσουν τον draft τώρα. Η Caitlyn είναι ακόμα open. Το Caitlyn είναι το καλύτερο pick του Karzi. Όποτε βλέπουμε να παίζει Caitlyn κερδίζει. Έχει χάσει μια φορά. Πες να έχει χάσει μια φορά. Ο Nautilus μπάνε από νωρίς τώρα. Σε αυτό το draft. Azir Orianna. Εκτός. Ψάχνουμε το Varus σαν γυρμπάν. Ψάχνουμε το Caitlyn, όντως θα πάνε και draft. Μπανάρουν πάλι τον Sion. Για άλλη μια φορά. Και λέτε να πάρει ο Nak Nak κανένα Cassante. Αλλά έχουν first pick οι Fnatic αν θέλουν να αρχίσουν τον draft. Το play είναι αφήνεις Varus open, το παίρνουν και το flexάρουν top. Για botlane έχουμε πάρα πολλά πράγματα, μόλις έφυγε ένα από αυτά τα πράγματα. Γιατί όπως είπαμε στο προηγούμενο game, το μόνο meta pick που είδαμε να παίζεται είναι ο Ezreal. Από αυτά που έχουμε δει πάρα πολλές φορές, οπότε έχουν πάρα πολλά pick στο bot. Πρακτικά είναι το Ezreal Karma εκτός και το Ashe Seraphine. Έχεις Caitlyn Bard που μου αρέσει πάρα πολύ. Έχεις Lucian Milio, έχεις Yunara Lulu, έχεις Sivir Lanes. Έχεις Zaya στην τελική αν φτάσει μέχρι εκεί τον draft. Μπανάρουνε Jarvan. Οπότε θέλουν να ρίξουν λίγο την ειδικότητα του Razork στην αρχή. Θα του πάρουν την Caitlyn. Σωστό, συμφωνώ κάθε φορά. Γιατί έχει φύγει ο Ez, έχει φύγει η Ashe, έχει φύγει η Kate. Μπορεί να βάλει τον Karzi να παίξει Jhin. Και τώρα τους λένε ότι, παιδιά, εγώ, ό,τι και να κάνετε, support έχω για την Kate. Θα παίξω η Karma, η Bard. Άρα δεν υπάρχει κάποιο πρόβλημα.
Αν θέλουν να παίξουν range support με την Caitlyn, νομίζω είναι καλή αρχή στον draft να το κάνουν deny αυτό το pick. Πάνε θέλουν να σκεφτεί το Lyncha στο λοκάρι, οπότε πιέζουν τώρα το champion pool του Razork λίγο παραπάνω. Με 4 προπίξεις να είναι εκτός, αλλά υπάρχουν ακόμα. Έχει παίξει Zahin, έχει παίξει Wukong, έχει παίξει Skarner. Με τι θα ματσάρουν στο bot. Lucy. Αν παίξουν Lucy, θα έχουν θέμα με το range. Παίρνουν τον Bard για αρχή. Και το σκέφτονται. Άρα εδώ περιμένεις Karma συν κάτι. Άρχισε να μην πάνε Karma. So, does Losper want to go more aggressive, something like the Nico, or does he want something a little bit more passive in the sense of providing peel? He could also go for the Είναι το Karma Skarner draft. I would also love, yeah, Elise is also hyper aggro. Lux Ωραία, να is δω το also Skarner. an option, not something that we've really seen here in Είναι το Europe, Karma. but a possibility. Γιατί σκέφτονται πολύ το support. So Skarner, Lokaran Jungler που το έχουν, ξέρουν τι θέλουν να πάρουν και σκέφτονται πάρα πολύ το support. Για το πώς θέλουν να παίξουν. Δεν ξέρω τι ιδέες έχουν, δεν ξέρω τι ιδέες έχουν για το support. Caitlyn Lulu. Seraphim. Οκ, μάλλον γι' αυτό το σκεφτόντουσαν. Σας φαινόταν γιατί πήρες το jungle γρήγορα και μετά σκέφτεσαι πάρα πολύ το support που θέλεις. Μπορεί να είναι Kate Seraphim, πολύ ενοχλητικό lane. Αν δεν πάρεις Jhin, εδώ παίρνεις MF. Οπότε τα draft πηγαίνουν σχετικά καλά και για τις δύο ομάδες. Αλλά μου αρέσει το πώς πάει Fnatic. Έχουμε δει το πώς παίζουν το Caitlyn Skarner. Έχουν καλό κόμπο με τα ulti, οπότε Skarner ulti, Seraphim ulti στο charm. Πιάνεις πάρα πολύ κόσμο. Τιμωρείς το immobility το οποίο υπάρχει. Caliban. Για να φύγει ο Vladi από τα mid lanes, αν κοιτάξουμε έχουμε ακόμα open Annie. Που είναι πολύ δυνατό. Η Annie, ενώ θα μου άρεσε στο κόμμα των Fnatic. Το σκέφτομαι. Άρη, που η Άρη... Έχεις Άρη Aurora, τι λέω, έχεις Άρη Aurora. Έχεις ακόμα αυτά τα δύο picks. Πάρα πολύ δυνατά και τα δύο. Βέβαια δες, κάνουν blind η Vitality. Οπότε η Vitality πάνε με την blind επιλογή. Μπανώνουν Necton που θα είναι καλό blind για τον Πανούλη. Αφήνουν Cassante open. Καλά φαντάζεσαι τώρα να πάρουν Cassante στο 4 και να αφήσουν το counter pick για τον Humanoid. Άρα. Θα έλεγα δύσκολο, αλλά ποτέ δεν ξέρεις. Θα ήταν κάτι που δεν έχουμε δει να κάνει η Vitality εύκολα. Ξέρω, Syndra, πήγα να πω ότι η Άρη για μένα φαίνεται το καλύτερο εδώ, αλλά πηγαίνει Syndra. Του αρέσει το Syndra ρε φίλε! Την έχει βρει με τη Syndra! Το σκέφτεται ο Βλάντι. Το Cassante το περιμένουμε. Αλλά το Cassante το άφησαν open. Οκ, θέλουν να τον βάλουν να παίξει Cassante. Για να παίξει ο Νακνάκο τι? Jace. Αν παίξει Jace είμαι χαρούμενος. Δεν θα παίξει Jace. Τι θα παίξει ο τρελός στο top lane σε αυτό το matchup? Ο Βάρος είναι ακόμα open. Ο Βάρος έχει περάσει τον draft, κυρίες και κύριοι. Σκέφτομαι κανένα έτσι χαρακτηριστικό knock-knock pick. Εδώ Queen να μου πεις έπαιξε και Aurora, οκ. Οπότε για να δούμε. Τι έχει έτοιμο ο knock-knock για να αντιμετωπίσει το Cassante? Είναι σε φάση thinking. Twisted Fate. Twisted Fate. God damn it.
Κάτι είχε σίγουρα, το είπαμε. Κάτι ήτανε σίγουρα εκεί πέρα μέσα στο πουγγί του. Attic, Vitality. Φύγαμε. Βάλτε predictions. Βάλτε predictions. Και τώρα έχουν το ult του TF για να προσεγγίσουν τα fights με τα flanks. Περίεργο κόμπο όπως έχω. Δηλαδή εδώ η Vitality. Παιδιά, ποια ομάδα είχε παίξει παρόμοιο κόμπο της Vitality? Ήταν η Genji. Που παίξαν ένα περίεργο Twisted Fate comp, όπου η αντίπαλη ομάδα δεν μπορούσε να φτάσει με τίποτα πάνω τους. Και νιώθω ότι η Vitality έχει κάτι παρόμοιο. Αν φτάσουν, χρησιμοποιούν τον Pantheon και την ασπίδα του για να φύγουν μακριά. Και μετά έχουν Twisted Fate, Syndra, Bard, Jhin. Δεν μπορούν να σε αφήσουν να τους ακουμπήσεις. Οπότε εδώ το σημαντικό σημείο για την Fnatic είναι πώς τους πιάνω στο fight και πόσο Κασάντε μου ή ο Σκάρνερ μου ενεργοποιούνται, πιάνουν το πρώτο του CC για να μπορέσουν να σκοτώσουν κάτι. Είναι δύσκολο draft για την Vitality, αλλά αν δουλέψει αυτό το draft, οι Fnatic μετά πρέπει να απαντήσουν ανάλογα όπως είπαμε. Βέβαια ο Σκάρνερ θα κάνει Stun Syndra. Μετά Stun TF στον επόμενο. Jhin W, Bard Q. Αυτό σας λέω. Αλλά αν βγουν μπροστά από την αρχή, αν ο Σκάρνερ μου γίνει tank και αν μπορούν να μαζέψουν το poke, ο Σκάρνερ μου δεν θα έχει flash για αρχή, αλλά αυτό δεν σημαίνει πως δεν θα είναι tanky. Έτσι, βάρα το. Παιδιά, ετοιμαστείτε για το top. 2.500 gold lead. Στανταράκι για το Twisted Fate. Ρε, τους τρολάρουν επειδή το defeat που είχε πάρει η Fnatic με τους SK, παίζαν οι SK Twisted Fate top. But there's a way that his crit modifier works, which means that your crit scales with that lucky dice. Yeah. And if I understand it correctly, and I hope I haven't misunderstood it, basically the more crit you have, the greater you have the chance to roll it again. So you can get two procs. Ισχύει αυτό, παιδιά. Ο TF, το passive του, όπως λένε τώρα εδώ, κάθε φορά που σκοτώνεις κάτι, ρολάρεις ένα ζάρι από το 1 μέχρι το 6 και σου δίνει extra gold. Αλλά αν έχεις crit, για παράδειγμα, αν ο Twisted Fate έχει 25% crit, κάθε φορά που σκοτώνει ένα minion, ρολάρει το ένα ζάρι και έχει 25% πιθανότητα να ρολάρει κι άλλο ζάρι για extra gold. Οπότε το Twisted Fate μόλις βγάλει 50% crit, πρακτικά στακάρει διπλά gold από κάθε minion. Oh shit. Βέβαια ο Κάρτς εδώ είναι μακριά. Καλό κλενσάκι, φλασάκι, θα τον πιάσουν μετά με το root. Όχι είναι η απάντηση. Ο Βλόσπα απαντάει πάρα πολύ όμορφα και θα φύγουν με 3 summoners μείον, αλλά τουλάχιστον με τη ζωή τους. Πρέπει να φτάσει στο Jhin. Αυτά είναι τα runes πια στο Jhin. Τρελό. Τους τσοκάρουν στο wave λίγο. Φλέσι. Κάτσε, θα τους πάνε για dive χωρίς Sams. Flash έψιλον τον Φλέσι, αυτό είναι το play. Ο Ράζορκ τρολάρει, ο Ράζορκ τρολάρει, ο Ράζορκ τρολάρει! Ράζορκ παραλίγο έγινε μαλακία. Έκανε damage ενώ ήταν stunned. Έπρεπε να φλασάρει το root και να κάνει έψιλον. Εντάξει, τουλάχιστον πήρανε kill στην Caitlyn. Ευτυχώς η Kate κατάφερε με το headshot να σκοτώσει. Γιατί εδώ έκανε damage πριν πιάσει το έψιλον. Για τον upset βγαίνει ok, αλλά αν δούμε τον gold συνολικά, και ο upset είναι επίσης στο gold, και ο flash είναι επίσης στο gold. Συγγνώμη, ο Blosp είναι επίσης στο gold. Α, δεν είχε flash, ισχύει, δεν είχε flash. Οπότε έκανε μαλακία που απλά πάτησε W. Γιατί έφαγε stun και εκεί πρέπει να πατήσεις sigma και να περιμένεις αν δεν έχεις flash. Δεν πρέπει να πάρεις άγκρο το tower, μωρέ. Πήρε άγκρο το tower χωρίς να μπορεί να κάνει έψιλον, οπότε έχασε το μισό του HP. Αυτό είναι το τελικό πράγμα που θέλω να κρατήσουμε.
The biggest reason why that dot dive failed was because Razorgloss's flash at level 1, which I did Ισχύει, forget ισχύει, about. Κάστερ, ισχύει, coach. Yeah, so, you know, maybe you shouldn't have done that part. Maybe. I mean, even though it was messy, as you said, at least the wave's not in a bad state. I mean, fine. Upset will be up here, but It's fine. Όσο upset μένει ok στο gold, εγώ θα λέω it's fine. Γιατί τώρα αν ο upset ήταν 500 gold πίσω, θα καταλαβαίναμε πως υπάρχει ένα μικρό θεματάκι. By the way, παιδιά, ο Πανούλης πρέπει να συχαίνεται τη ζωή του, ρε φίλε, στο LEC. Πρέπει να περνάει υπέροχα και ταυτόχρονα συχαίνεται τη ζωή του. Κάθε εβδομάδα, Cassante vs TF. Melee pick versus ranged. Melee pick versus ranged. Κάθε εβδομάδα. Ο άλλος έχει information chat. Dude, DM me the info. DM me the info. That's που έκανε level 1. So nice base timing for him, but he is very much respecting Linces. Not quite close to level 6 yet. So με blue side, κοίτα πριν. Είχαν απάντηση εκεί, γι' αυτό το ορνάκι στο Rumble. Ήταν καλό, ήταν καλή απάντηση. And from Pantheon is going to be the biggest advantage that Vitality will have in the mid game. Άλλος ψήθηκε. Οπ. Λασάκι. Δεν είχε ghost τον Naknak από κάπου. Μπράβο ρε Πανούλη. Μπράβο ρε Πανούλη. Πολύ σημαντικό αυτό. Πάρα πολύ σημαντικό αυτό, γιατί αν δεν το έπαιρνε το flash, θα είχε μόνιμη πίεση ο Naknak. Τώρα που το πήρε το flash, είμαστε μια χαρά. Και ας είναι πίσω στο gold, τα CS δεν είναι τόσο για να πεις ότι έχουμε θέμα. Και ο Huma είναι πίσω στα CS. Και το top είναι μόλις 10 CS μπροστά, που είναι, ξαναλέω, πάρα πολύ καλό. Για να δούμε. Για να δούμε. Deathfire touch. Super damage. Τώρα το ξανάστηλε, τον έκανα 10 δεύτερα και το ξανάστηλε. Θέλω να είναι σίγουρος ότι τον είδαμε. Νομίζω ότι είναι αληθινός. Ρε, μην μποστάρετε μαλακίες τώρα κι εσείς. Θέμα είναι ότι δεν έχει δώσει information. Έφαγε stun. Χάνει HP, μας βαράει ο δράκος. Δεν ξέρω φίλε, το Deathfire Touch Gene είναι όντως καλό. Τώρα εγώ πρέπει να κάτσω το πελτέ. Είναι όντως καλό το Deathfire Touch Gene. Γιατί νιώθω ότι τρώμε bait. Γιατί όχι fleet στο τέλος της ημέρας. Για να πάρεις το movement speed να σε elevate. Δεν ξέρω. Μπορεί απλά να είμαι παλιωμοδίτης ρε φίλε. It becomes an extra dynamic that Fnatic have to respect. Έχει και double smite. Οπότε αυτό είναι dead σε 2.000 damage. Κοίτα, το καλό με το Deathfire Touch είναι ότι σκεϊλάρει με το ADAP σου. Το top πάει μια χαρά. Αν πάνε για το Vlospa είναι dead. Τον έπιασαν στον δρόμο. Το θέμα είναι να μην πάρουν και summoners από τον Upset, γιατί ο Upset ψαρεύει λίγο εδώ. Θα φάει λίγο damage. Ανοίγει. 1 πετυχαίνει. 2 πετυχαίνει. 3 αστοχή. 4 πρέπει να κάνεις summoner εδώ αναγκαστικά. Το βλέπεις να... Όχι! Ήρθε ο Goat! Goat ήρθες αργά! Flash. Γαμώ το σόι μου, έτσι. Εδώ έπρεπε να φλασάρεις. Θες δεν θες. Έπρεπε να φλασάρεις. Γιατί βλέπεις ότι τον άρχεται δεν το πας να το κάνεις predict. Αλλά φλασάραμε πάνω του. Και ο Lospa άργησε το flash αντί για να φάει το slow. Δεν νομίζω ότι ο Lospa ζούσε και το slow να άτρωγε ήταν λίγο dead εδώ. Αλλά ο Upset ψάρεψε, έφαγε λίγο παραπάνω damage. Ο άλλος λέει γαμώ το σπίτι μου στα γερμανικά και ο άλλος γελάει σαν κοριτσάκι. Αν είναι δυνατόν. Αν είναι δυνατόν.
to quite a good start. Now with the bot lane having a huge advantage, Kazi with 3 kills. Σας λέω ρε, οι Vitality είναι ψυχάκιδες, είναι Fans are gonna ψυχάκιδες. have to do a lot of work to bounce back. But top is losing. You know. Ωραία, σου το πάρουνε. Καλό είναι αυτό. Ο TF έχει ulti. Ο TF έχει ulti, οπότε μπορεί να πάει με ulti στο bot. Δεν χρειάζεται το quest, αλλά ο Jim ψιλοκάθεται ακόμα. Now with the change here for upset and loss, we're moving the top side. It seems like Nuck will also back off. Flashai is going to come up to the top lane himself. Όπα! Φάουλ πάτσε barrier. Αλλά είναι μεγάλο tempo stop, γιατί επειδή σταμάτησε τον Karzi, σταματάει και ο Twisted Fate. Οκ, δεν μπορεί να φύγει ο Twisted Fate. Οκ, ulti. Έχει flash. Το φλασάρει όντως. Ο Λίντσας είναι κάτω. Karzi για κάθε σφαίρα που πετυχαίνεις 2 ευρώ. Το παίρνω πίσω, το παίρνω πίσω. Είναι κάποιο μήμα αυτό καινούριο που τρώμε τις σφαίρες στο flash. Συμφολόχη μεγάλη έρχεται. Προσοχή! Το καλύπτουμε. Είναι κάποιο μήμα αυτό. Τους έπιασαν. Τους πάρει πάνω στην παγίδα. Το μαζεύουν αυτά, παιδιά. Όλο αυτό το play είναι ο Κασάντε. Θέλω να καταλάβω. Τον έπιασε μπρο μέσα από τον τοίχο. Ο μπρο μου ξέρει να παίζει πολύ καλά αυτό το παιχνίδι. Τι γίνεται. Βλόσπα είναι πάρα πολύ low. Έχει σε λίγο snipe ο Τζιν. 3-0. Άρα θέλω να καταλάβετε ότι όλο αυτό το play που πήγα να πάρουν είναι όλο πανούλης ρε. Έκοψε το tempo, φόρσαρε το fight, πήρε cooldowns, ζει ενώ παίρνει cooldowns, ελευθερώνει dive από την άλλη πλευρά και το από εκεί και πέρα είναι στο χέρι του της υπόλοιπης ομάδας. Τι μπορεί να κάνει. The biggest problem was that the trap connected onto the bard rather than on the Twisted Fate. Had they been able to do that. Για εδώ ο Razork, γιατί φταίει το Razork, γιατί τον κράζουμε. Τι θέλετε να κάνει. But now with the arrival of Kazi and Humanoid lands a beautiful two. Καταπιεί κανένα σπαθί. Meanwhile, Kazi connects the route, allowing him to get that kill onto Razork. So Vitality off to the races here in the early game as they continue to find pick up to pick. Έχουμε και άλλο fight. Μικρό πορταλάκι. Fancy move σφαίρα. Dead. Το πήρε ο Upset Ward. Είχε free να κάνει. Δεν είχε free hit. Αν πήγαινε και να κάνει hit θα πέθανε από το tower. Ο Λίντσας προσπαθεί να παίξει γύρω από τις παγίδες. Ο Βλόσπα προσπαθεί να παίξει με την τύχη του και πεθαίνει. Για νομίζω ότι απλά το bias σας, απλά δεν ξέρω, τυφλώνεστε και ό,τι και αν κάνει ο Razork τον φλεϊμάρετε. Είπαμε μερικές φορές. Τι να κάνει! Έχει ulti και πάει έτσι, έχει ulti. Αλλά δεν μπορεί να φτάσει. Φλάτη δεν μπορεί να ακολουθήσει, δεν μπορεί να ακολουθήσει. Και το κακό είναι ότι επέλεξε το matchup. Στο τόπο TF μόλις ghostare. Βλέπω ότι το ghost είναι σε full cooldown. Δεν ξέρω. Ναι, μόλις ghostare, οπότε δεν έχει ghost, δεν έχει flash. Αυτός ο TF θα μπορούσε να είναι στόχος. Vitality going to get the push in bot. That's a bit of a disaster as Upset and lost, but losing priority. Vladdy's going to bring the between worlds in. Scout of the week is great, but Humanoid still not going anywhere. Impale dodge! Oh, the movement! The unleashed power onto Vladdy! Is there enough damage to heal? Flashai coming in. Clutch coffin fighting, not connecting. Humanoid. God damn it, Huma! He's alive! Scout of the week as well. The movement was so slick from that Syndrome. Bro, what? Fleshy with just the right timing as well. Τους σμέρφαρε! And Vitality secure their second dragon of the game. What the? How did he survive this? Για τον πιάνουνε slow, stun. He's able to dodge the Q from Dodge. He sidesteps the ultimate. Θέλω να καταλάβετε ότι δεν έχει flash. Δεν έχει flash! Just at the right time. Double heal. Flash μέσα ότος, heal από τον Bard. Humanoid as Fleshy there to save. My god. So he's out actually. Yeah, actually, bro. Actually. Bro, what is this heal? What is that heal? It's Oh, that dodge was insane, man. Εσύ γιατί κοιτάς με. That is true, Εσύ φάρμα το lane σου, εσύ φάρμα το lane σου. Ας μας ήσυχους.
think you did in fact say the exact same thing as Yeah, but he said it, and that's Nako talking. So you mind your manners. That's true. That's true. He's got static shiv, Hey, by the way. static shiv. Yeah. Well, first one of the LEC. No, we got one yesterday. Ah, fudge. You absolute liar. My bad. No, Who we built got. it yesterday? Το TF τώρα έχει static sieve. Oh, Zeri, you're right. Yeah. Και έχει και crit, οπότε παίρνει παραπάνω gold. In the Paddock series. Πρέπει να προσέχουν πόσο gold μπορούν να του δώσουν. Sorry. It's been a long weekend. Ice and way. Just so you have like, yep. Ποκάρι θέλει να πάρει το tower σίγουρα. Paddock and Tribute would have been a correct answer, folks. Δύο ακόμα φάπες και το παίρνει. Gold card, Puppet. Ambros in trouble. No, he's not. He's going to You're fight dead. Tofo on a Nako. Destiny out. Προσπαθεί να κάνει stun και να φύγει. Έρχεται ο Pantheon, αλλά ο Pantheon φεύγει. Καλό play, καλό play. Επιτέλους κάνουμε μία φορά gang στον Twisted Fate. Αλλά κοίτα τι γίνεται. Αυτό μπορεί να είναι tower για τη Syndra. Αν η Syndra πάρει το tower μόνη της είναι πάρα πολύ gold. Αλλά πόσο HP έχει το tower top. Πόσο το έχει τσανκάρει ο άλλος. Επιτέλους το gang. Επιτέλους το gang στον DF. Τόση ώρα παίζει free ρε. Δεν τον έχει κουμπίσει κανείς. TP top. Το tower σώζεται. Το πρώτο tower ακόμα παίζεται. Obviously, the gold from Nako is very inflated simply thanks to his passive. Actually, maybe I can check. I'm in the client. Let's see if I can see how much gold he's generated from his passive. Okay, εφόσον το πρώτο tower δεν έπεσε, αυτό το trade είναι πάντα καλό. Αλλά είναι πάρα πολύ low το bot tower. Οπότε, αν είμαι εδώ τώρα η Vitality, είπες φάση, ξέρεις κάτι, απλά ελάτε λίγο 3 άτομα προς το bot side, να παίξουμε το tower, να το ρίξουμε για 3 φάπες. Για το πως οι ομάδες ιντάρουν πάρα πολύ τον gold από το πρώτο tower. Είναι πάρα πολύ. They want to be playing for these fights. So this next dragon is going to be really important for Fnatic. They need to hit those spikes, ready to set up for a play and do exactly what they did in game 1. Play a traditional standard front-to-back 5 versus 5. Because if you give Vitality the opportunity to find skirmishes, to find picks, that is where their comp is going to thrive. Πήραν το tower, πήραν το tower. TF θα βγει πάλι 1700 gold μπροστά. Και απλά μπορεί να συνεχίσει να πουσάρει. Δείτε τον gold τώρα πώς θα πάει. Και θα πουσάρει κι άλλο. Πρέπει να πας να κάνεις react και δεν έχεις teleport. Πας να κάνεις react στο bot χωρίς να έχεις TP και οι άλλοι απλά σταματάνε recalls. Ουφ, ευτυχώς έφυγε, ευτυχώς έφυγε. Αλλά το top θα ξεφύγει, εντάξει. Ήθελες το Herald, γνώριζες ότι αυτό που θα γίνει στο τέλος της ημέρας. Θα χάσεις πάρα πολύ gold. Πήγε 2.000, πήρε 3 plates. Αλλά είναι Twisted Fate ρε φίλε, τι είναι κάνει Twisted Fate στο fight, κατάλαβες. Δικά μου λέει. Οκ, δικά μου τα golems. Να ξέρω αυτό είναι καλό, γιατί ο Twisted Fate από τα μικρά θα έπαιρνε από όλα συν 7-8 gold. Άλλο, σφαίρα, damage, είναι πάρα πολύ κοντά στο να πάρει kill με ακόμα spell, flash από το humanoid. Αλλά το πήρε το flash, το πήρε το flash. Το τέλος είναι summoner από ένα immobile carry. Όπου το immobility είναι ένα μεγάλο χαρακτηριστικό της ομάδας των Vitality. Okay, όλοι δεν είναι πάρα πολύ ντασαριστοί. Έχω ξαναδεί αυτό το έργο. Flash μακριά. Δεύτερο flash. Okay, μαζεύουν τα summoners, αυτό είναι πάρα πολύ θετικό. Tower στο bot, η διαφορά σιγά σιγά πέφτει. Ωπα ρε, η Κετούλα πέταξε μερικές φάπες εδώ, τους έκοψε τα κεφάλια. Herald κάνει spawn. Ξεκινάει ο Jin, 1, 2, miss, 3 είναι κάρτα. Είναι stun, είναι cleanse. Παίρνουν πάνω στο Razor, καθώς κόβει το stun, όμως δεν έχει ulti. Τον πηγαίνουν στη γωνία, προσπαθούν να πάρουν το kill, αλλά έχει ακόμα το Arten, το πρώτο plasm. Flash μακριά από το Twisted Fate και η Syndra σκοτώνει. Έχουν πάρει ένα kill το tower στο mid ακόμα live. Το ρουτάκι δεν πετυχαίνει κάτι, αλλά η Syndra κάνει ένα όμορφο stun πάνω σε 3 άτομα. Οπότε μπορεί να τους ρίξει μακριά. Και εδώ τώρα δεν ξέρω αν θέλουν να κάνουν reset ή να παίξουν το soul point από τώρα. Γιατί τα HP τους δεν είναι στην καλύτερη θέση. Αλλά ο Twisted Fate πηγαίνει να πουσάρει top. Επειδή έχει ακόμα το teleport. Πήγε να γίνει πάρα πολύ καλή σερφ. Παιδιά, μόλις ότι ανέβει top, νομίζω πως. Δεν ανεβαίνει top, το Scuttle παίρνει. Καινούριο μήνυμα αυτό. Βλέπετε ο Κασάντε περπατάει ήδη προς τα εκεί. Ενώ ο Twisted Fate λέει «Οπ, κι άλλο gold». Πόσο μπορείς να αγνοήσεις τον Twisted Fate εδώ, οι άλλοι θα ντροπάρουν το δράκο. Θα το φλιπάρουν 50-50. Εδώ αν είσαι ο Λίντσας μπαίνεις μέσα. Το πήρε ο Jin και πεθαίνει ο Λίντσας, είναι worth της Vitality. Είναι soul point και δείτε top και teleport.
Πήρε 3 plates πάλι. Όπα. Άγια σου καμπλιέτ! Νομίζω ξέφυγε, έχει ghost. Αποκλείεται μπρο, δεν είχε καν flash, δεν είχε καν flash, δεν είχε καν flash. Σφαίρα! Boom! Χίλαρα από το fleet μπρο. Χίλαρα από το fleet, ο Χριστός και η Παναγία, θα πεθάνω IRL ρε. Θα πεθάνω IRL μπρο, αποκλείεται. Εντάξει, πέθανε. Πέθανε. Αγιές, κράξατε Razork, σήμερα πήρατε ρεπό. 1200 gold lead, ο γκάπερ σας. Η σφαίρα μου έκανε τόσο λίγο damage, by the way. Έκανε λίγο damage. You piss your opponents off, you attack everywhere on the map, they try to lock you down, you don't have enough CC. It's burning a hole in my thigh right now, it's so annoying. So yeah, that's how Vitality need to keep playing this comp. Now, Fnatic's best way of coming back in this game is stalling. Ο TF πήγε BF σου. At a certain point, Vitality may just feel forced into a fight, but now that they are at soul points, ρε, δεν είναι τόσο χάλια το game, να ξέρετε. Δεν κάνω καν πλάκα. Το game είναι πάρα πολύ δύσκολο, γιατί τα carry σου ακόμα δεν έχουν δεύτερο item. Αλλά τώρα που η carry έχει 2 items, μόλις ο Vlad βγάλει 2 items, το game είναι playable. Υπάρχει μια μεγάλη διαφορά στον TF, που το goal στον TF είναι πάντα bait stat. Okay, γιατί ο TF είναι φτιαγμένος να είναι μπροστά, πάντα. Το θέμα είναι ότι μέχρι τώρα οι Vitality παίζουν καλά το map. Γιατί παίρνουμε δράκους, παίρνουμε towers, πουσάρουμε. Τι έχουν πάρει Fnatic? Έχουν πάρει ούτε καν plate από τα tier 2. Έχουν πάρει 2 tier 2, το ένα tier 1 στο mid up. Οπότε υπάρχει gold το οποίο μπορούν να μαζέψουν. Τουλάχιστον, κοίτα, πρέπει να πηγαίνουμε σύμφωνα με τις βελτιώσεις που βλέπουμε. Ο Razork σε αυτό το game γκανκάρει. Όπα, και εδώ έχουμε κάνει. Καλό. Θα το φλασάρει κάπως ο Λίντσας, σηκώνει αυτή την broken ασπίδα. Ο Razork που πάρει το item, ο Vlad από την άλλη πλευρά έχουν πιάσει τον Νακνάκο. Μια μεγάλη σφαίρα πάει κατά πάνω του, μπορούν να πάρουν το kill και μετά ο Vlad κάνει flash με στη δικιά του ομάδα 3,5 ζωντανή. Ο Πανούλης μπορεί να πάρει 2 flash πίσω, 2 συν 1 δώρο λοιπόν και το δεχόμαστε αυτό. Ο Σκάρνερ είναι πάρα πολύ tanky και αυτό είναι το μεγάλο bonus του, ότι παρότι τον πιάνουνε, μπορεί να κρατήσει για πάρα πολύ ώρα. Και η κάμερα για κάποιο λόγο κάνει zoom in, λες και μπορεί να έχουμε κι άλλο fighter, δεν το βλέπω πώς. Οπα. Λουτάκι, ulti μέσα, αυτό μπορεί να είναι λίγο καλό, αυτό μπορεί να είναι πάρα πολύ καλό, 1 για 1, είναι μπάρτια Κασάντε, μπορεί να μην είναι και το καλύτερο το οποίο θα μπορούσες να ελπίσεις. Αλλά παίζουν το fight και όπως βλέπετε, το fight παίζεται ακόμα, το game είναι ακόμα ζωντανό. Δείτε build που έχει πάει ο Κασάντε. Έχει, παιδιά, τον έχουν στο turbo tryhard practice για να παίζει weak side μόνο. Το build είναι φτιαγμένο για αυτό το game. Και βλέπετε εδώ το TOTF. Όσο gold και να έχει, το pick είναι shit. This a little too deep, but credit to him, 1 flash traded for 2. Yeah. Embros doing some good work on the back line. Humanoid throws out his burst, doesn't get enough damage down to secure any kills. And then Embros says, you know what, I'm fishing for more, I'm hungry for more, I want to find another kill. Trading his life for Flashy, I would debate, perhaps not worth it, especially given that Kazi... Worth, δεν έχει σημασία. Θα μπορούσε να έχει πάρει πάρα πολλά. Nah, mad respect to that guy. I mean, Embros, that was nice. Odo, I think you pat him on the back for that one. You give him some ice cream tonight. Είναι η στιγμή του. Ο άλλος παίζει cheesy, twisted fate. Εμείς παίζουμε αντρικό Κασάντε, το αγαπημένο μου pick. Ποτέ δεν έχω πει τίποτα κακό για Κασάντε. Top lane. Οι άλλοι μπορούν να τροπάρουν δράκο πάλι. Δεν πάει κανείς να παίξει για το top. Θα φτάσει στο inhibitor, παιδιά, ο δράκος δεν είναι up, θα φτάσει στο inhibitor. Εγώ θα πω ότι τρολάρει που δεν πάει εκεί. Οκ, ακούστε το. Εδώ Twisted Fate έχει λόγο να μην πουσάρει για το inhib. Έχει infinity. Ξέρεις, μου φαίνεται free ότι απλά περπατάς, φέρνεις τον άλλον πίσω, φεύγεις με το ulti, ξαναπάς με το teleport.
Αλλά θέλει να πάει να παίξει το fight. Και εδώ ο Lynch, τους βλέπουν όλους. 4K κάμερα. Το Στανάκι δεν πετυχαίνει κάτι. Ο Twisted Fate είναι από την πάνω πλευρά. Το Smite 16 HP! Για γίνει μαλακία. Ο Πανούλης ανεβαίνει από τον τοίχο. Δέχεται πάρα πολύ damage από τον DF, αλλά μπαίνει πάνω και κάνει slow. Τον κυνηγάνε, τον πιάνουνε. Ο Vladi ping pong μπορεί να φύγει μακριά. Το ult του βοηθάει. Νάκο στη λάθος πλευρά, τον έχουν τσιμπήσει, αλλά κάνει flash μέσα από τον τοίχο. Το stun πετυχαίνει τον Πανούλη. Η υπόλοιπη ομάδα Vitality μπαίνει μέσα, πετάει μπάλες. Τον Vlad πετάει ultimate τη Seraphim, μπορεί να πιάσει τον flash, είναι το target που δεν θέλεις. Για το support. Root, stun, CC. Τους έχουν πάει εκεί που τους θέλουνε. Το damage όμως δεν είναι αρκετό. Δείτε πόσο ζουνε όλοι. Το Deathfire Touch δεν σκοτώνει. Ο Χριστός! Και ζουνε όλοι. Όλοι. Πες να πάνε Baron οι άλλοι. Μπορεί να πάνε Baron. Δείτε fight φίλο, Vladi φεύγει, ο Razork μπαίνει μέσα, CC, στον τοίχο, flash Νακνάκο, stun, πλησιάζουν οι άλλοι, ulti στον Vladi και να βγάλει μπάλες. Έχει τώρα stun ο Humanoid. Το περιμένει, νομίζω ότι τώρα έχετε το cooldown εδώ. Δεν τους πιάνει, triple, quadruple stun έπιασε Syndra, quadruple. Αλλά βλόσπα, 2-3-10. Το σωστό heal. Cleanse down, σφαίρα, πάνε για να πάρουν one shot, δεν μπορούν, είναι κοντά ο Φλέσι. Πού πάμε, πού πάμε coach, πού πάμε coach, πού πάμε coach! Ο Θεός θέλει Fnatic να πάει playoffs. Οκ, ακούστε με λίγο. Ο Θεός θέλει Fnatic να πάνε playoffs. Τους έχει δώσει την ευχή του. Τους έχει δώσει την ευχή του. Πρέπει και αυτοί να κάνουν κάτι τώρα. Please. With a Twisted Fate going full AD crit, it should die relatively quickly in terms of the Baron. Το Skarner με αυτό το build μου αρέσει πάρα πολύ. Φθηνό build, πολύ tanky. Δεν έχει cleanse ο upset, παιδιά, και αυτό μπορεί να μου ακούγεται σαν κάτι τεράστιο, αλλά είναι τεράστιο. Τι ωραίο, ο Vlad δεν έχει Shadow Flame. Damage, εμένα να χτυπήσει ώρα, damage μου κάνει, δεν πεθαίνω. IRL. IRL, να πάω combo θα μείνω ζωντανός. Αλλά πρέπει να έχει Shadow Flame τώρα. Το βγάλε. Θα κερδίζουμε αυτά. Παιδιά, και οι δύο ομάδες έχουν. Νομίζω πως περνάει η ώρα, η Vitality είναι δυνατότερη. Η Vitality με Summoners είναι πιο δυνατή. Γιατί είδατε πριν ότι το πρόβλημά τους ήταν ότι δεν μπορούσαν να σκοτώσουν το fight, το είχαν πάρει πρακτικά. Αλλά έζησαν όλοι φανέτικα επειδή δεν είχαν damage. Η Syndra θα φτάσει 4 items, ο Jhin θα φτάσει 4 items, θα έχουν damage. Και οι Fnatic πρέπει να βρουν τους τρόπους που λέγαμε να φτάσουν πάνω τους. Γιατί στο προηγούμενο fight, flash Epsilon Skarner, flash TF μακριά, τελείωσε. Δεν ξαναπέτυχες κανέναν. It was talked about a little bit in the patch notes and across the community. It does feel like it's a very specialist starting item. Αν και ο Jhin έχει ήδη damage, η Syndra είναι αυτή που είναι λίγο στις κατά. Ο Vlad είναι super φτωχός. Είναι πάρα πολύ φτωχός. Δεν δουλεύει το τέτοιο. Δεν δουλεύει το τέτοιο. Το overlay. Yeah, there's a lot of range CC, but now Humanoid's just caught here. He's got flash, doesn't want to burn, and he walks it out instead. Να κάνει flash, ulti Seraphim, το πιάνει. Ωραίο positioning από Πανούλη εδώ. Κλείνει τους δρόμους. Ο Humanoid έκανε λίγο το πάρτι του. Τώρα να καλύψουν. Ο Νακνάκο δεν γκριντάρει πάντως για αυτά τα towers. Δεν φέρεται να ενδιαφέρεται να ανοίξει τη βάση. Ο Vlad έχει 8.900 gold. Έχει πάρα πολύ λίγα gold. Δεν μπορεί να κάνει damage για να κερδίσει το fight. Μπορεί να κάνει για να το επηρεάσει, αλλά όχι για να το κερδίσει. Τώρα χωρίς Scuttle. Τώρα δεν έχουν Scuttle, αλλά δεν έχει flash ο Huma.
Πανούλης ψάχνει και βλέπετε προσπαθεί πάρα πολύ για να τους πλησιάσει. Θυσιάζει την ασπίδα του, θυσιάζει HP εδώ. Οχ. Φλάς από το Βλόσπα. Και δείτε εδώ τώρα την πίεση. Δείτε εδώ πόση πίεση υπάρχει από το κόμμα που έχουν οι Vitality. Είναι όλοι half HP από τώρα. Προσπαθούν να κάνουν δράκο για να φύγουν από το pit κάπως. Πιάνουνε το Razork ή ο Razork τους πιάνει. Πιάνουνε το Razork λοιπόν. Flash stun από το Flash, παίρνει το Cleanse. Ο Πανούλης είναι μέσα σε όλους, θα πέσει κάτω. Δεν μπορούν να παίξουν το δράκο. Ο Nak ανοίγει το Ghost. Stun πάνω στον Upset, τον έχει Cleanse. 2 φάπες είναι dead. Το combi είναι αυτό που σας είπα. Δεν μπορείς, δεν παίζετε τώρα. Και τώρα έχουν damage, κυνηγάνε τον Vladi. Ένα ακόμα και από το Lynchas μπορεί να πάρει το Killing Power, θα το πάρει. Δεν ξέρω αν λήγουνε. Αλλά σίγουρα μπορούν να πάρουν πάρα πολλά. Η διαφορά στον goal ξεφεύγει και έχουν πάρει soul. Ρε, τους φόρσαραν insane εδώ. Τους φόρσαραν απίστευτα εδώ. Ξεκίνησαν stun. Πόσα stun να φάω. And we talked about how this composition can be so annoying to deal with. The way in which Fleshy uses the Bard Portal to create that extra pressure. Look at the poke that they've been able to get. And then Fleshy on the flank just adds that. Και ο Fleshy εδώ κάνει ένα Q-flash πάνω στον Upset εδώ. Και του παίρνει το Cleanse. Οπότε μετά ο Upset δεν μπορεί να παίξει fight. Once the front line falls, Fnatic have to retreat. Naknako connects the stun that sets up for Humanoid to land the follow-up. And they get that kill. Beautifully played fight by Vitality. Excellent patience. They get the soul, don't get the back. Πόσο gold έχει τώρα? And Lock G2 in as well. Baron's been taken. 4,5 χιλιάρικα. Έβγαλε ολόκληρο LDR και άλλο crit. Τώρα τι κάθε φορά που σκοτώνει minion παίρνει 10 gold. Εντάξει, έχει 6 μέσω ώρα έξτρα. And we did talk about like how is Vladi going to go into the lane, and it's so funny that it's really outside of the lane that Humanoid's been flourishing over Vladi. Ο Vlad έχει λιγότερα items από το Lospa. But I have to say Humanoid's influence with Scout of the Weeks have been exponential this second game as Linz is going to be flicked back. Ποιον πιάσανε? Wait, τον τράβηξαν μέσα από τον τοίχο ή φλάσαρε? Τον τράβηξαν μέσα από τον τοίχο. Ο Βλάντι πέθανε από το Deathfire Touch. Ούλτι από τον Πανούλη πάνω στο Jhin. Φέρετε καλό. Τον κυνηγάει, παιδιά. Θέλει να πάρει το kill. Ο Jhin είναι δυνατός, τον πετυχαίνει knock-up. Και του παίρνει το barrier. Μία ακόμα φάβο μπορεί να είναι αρκετή. 1100 gold και τον έμπειρο. Βρει μέσα ο Naknako, πετυχαίνει το stun. Έχουν κάνει το cleanse. Τον έχουν μακριά. Ο Βλόσπα με low HP. Σφαίρα τη Syndra δεν πετυχαίνει. Το κρατάνε ακόμα κάπως. Το κρατάνε ακόμα κάπως. Scout of the week again. Guess what? Naknako's going to try and kill Emperor. Gold card going to be buffered. Auto's coming down. Έχει πολύ damage. And the siege will continue. Humanoid also got a kill onto Razork. His ultimate actually reached within the thresholds to secure that kill. Humanoid continuing his siege. Προσπαθούν να πάρουν plates. Ό,τι μπορούν με τον Baron σε φάση. Even though they've lost two members, continuing to push with these Baron and bad minions. The bot tower is sure to fall. Έχει, αν το βαρέσει με rapid fire πέθανε. Και χωρίς rapid fire πέθανε. The answer has to be based on a ward, and I see none. Thank you, observers. Absolutely zero wards. Παιδιά, ο Πανούλης σε αυτό το game δεν μπορείς να ζητήσεις τίποτα άλλο από τον Cassante σου. 1500 gold max με ό,τι έγινε να μένει πίσω στο mid game και τα fights έχουν παιχτεί. Δεν ξέρω τι άλλο μπορεί να κάνει με Cassante σε αυτό το παιχνίδι. Δηλαδή, όταν παίζεις versus Naknako και αυτό είναι το matchup σου, δηλαδή είναι Vitality Fnatic και παίζεις έτσι, είναι το καλύτερο που μπορείς να κάνεις. Το Cassante δεν μπορεί να κερδίσει, ρε φίλε, το DF. Δεν γίνεται. Ο Χούμα έχει στακάρει. Εδώ. Jesus. Yeah, Humanoid is very fit. This Syndra though, it's been a clinic, like. It's level 18 to level 15. Yeah, I feel like I'm getting all the medical care I need from this one game. Δεν ξέρω, ο Humanoid στο τελευταίο series που έπαιζε με τους SK έπαιζε σαν κουτσός. Είτε τον Vladi. Και ο Vladi τώρα βλέπει το Θεό. Τι γίνεται? Παραλίγο να το συναντήσει. Μπορεί να πάει bot να πάρει τον inhibitor.
Είναι πολύ μεγάλο το gold lead, ρε. Ένα λάθος να κάνεις, τελείωσε. Εδώ απλά πατάς ulti και τρέχεις σαν ίσο Νακνάκο. Βέβαια πατάει ghost. Φλασάρει, του φλασάρουν πάνω του, το τζάρι. Oh my lords, oh my lords. Το headshot είναι μεγάλο. Και δεν έχασαν το τρίτο inhib. Δεν χάσαν το τρίτο inhib, αλλά παιδιά χάσανε flash Razork, flash upset πριν τον Elder. Οπότε τώρα πρέπει να παίξεις Elder χωρίς το flash του upset, που μπορεί να είναι το πιο σημαντικό summoner σου. Θα δούμε και ο άλλος μπορεί να κάνει ulti TF μέσα. Ο Human χαιρετάει την κάμερα, bro! Γιατί χαιρετάει την κάμερα? And they've been so good in the early game of finding these skirmishes. It hasn't been the cleanest game. This isn't the easiest composition to pull off, but they haven't just given Fnatic easy front-to-back 5v5s. They've really played on their range. They've really made it difficult for Fnatic to find the exact fight that they're looking for. And yeah, this composition, high degree of execution required, but when you pull it off, you can see how difficult it is to deal with. But you know, use the word, doesn't mean a clean game, but I don't think δεν έχει τυπεί, αλλά έχει ulti, Oh, they definitely do have very clean games. I mean, they, like early in this, but I feel like... Δεν το ορκίζομαι, αν ο TF πατούσε εδώ, πες να ξέφευγε. Vitality of this team, who will have monster leads like this, and they'll still go into the barnyard and do, you know, Cotton Eye Joe. My take is very much that, given that from the regular season. Τζιν είναι πολύ fed, βγάζει και anti-C. Ο TF δεν μπορεί να φορέσει κάτι άλλο, 100% crit, με static sieve και μποτούλες. Απειλεί με τη μεγάλη σφαίρα και εδώ οι Vitality λένε πάμε πάλι. Πάμε πάλι το ίδιο ακριβώς παιχνίδι που κάναμε πριν. Τους φέρουμε πάνω, μας φεύγουμε. Τους φέρουμε πάνω, μας φεύγουμε. Οκ. Προσπαθεί ο Πανούλαρος, ρε φίλε, θέλει να βρει το engage, αλλά τον πιάνουν. Νομίζω πως εδώ θα πεθάνει. Και είναι καλή ult από τον Bard. Ο Bard πιάνει 3. Ο Vladi πιάνει όλες τις μπάλες. Ο Upset προσπαθεί να παίξει το fight. Ο Πανούλης παίρνει τον Νάκο για βόλτα. Ο Upset είναι ακόμα ζωντανός, μπαίνει μέσα. Ο Human δεν μπορεί να σκοτώσει. Περίμενε λίγο. Αλλά ο Κάρτ είναι λίγο δαίμονας, παιδιά, είναι πάρα πολύ γρήγορος. Upset πάλι παίζει τις σφαίρες. Ένας για έναν και χάσαν τον Νακνάκο. Με κάποιο τρόπο το game δεν τελειώνει εδώ. Περπατάνε. Τους βλέπουν από το sweeper. Ο Πανούλης δεν έχει τυπεί. Το παίζουν ευθεία έτσι. Η σφαίρα πίσω πετυχαίνει, το root πετυχαίνει και αυτό. Ο Upset. Ένα καλό κρίτερα, το damage δεν είναι εκεί. Σε έχουν δυσκολέψει full σε αυτό το game. Νακνάκο, 1-5. Περιμένουν τον Elder για τον Νακνάκο. Έστρια λούλτι! Έστρια λούλτι, please. Κάποιος. We look back at this skirmish, and again, Upset's already lost so much of his HP at the start of the fight. Emperos tries to go in, gets chunked incredibly low. Εδώ ο Κασάντε, πώς πιάνουν τον Νακνάκο. Ulti Seraphine και μετά όλος τον Ουλτάρ τον παίρνουν Ουσμπεκιστάν. To make a play, and he turns it around, trading at 1-for-1. Unfortunately for Fnatic, they end up losing the Elder, and now Vitality can turn their attention straight towards the Baron. Fnatic won't bother contesting this. They know how dire of a situation it is. Instead, I think they should consider the cross map. They see the Twisted Fate pushing in the bottom lane, but I think Naknako's going to read that play like a book, and he's going to respect it. Πόσο καιρό έχουμε να δούμε τόσο late game Zin, ρε. Baron goes down. Now side lanes are going to become tremendously easier to help finish off this game. As Vitality look to secure G2. Το πήρε. Για να καταλάβετε αν το έχει, κοιτάτε την εικόνα του κάτω. Αν η εικόνα του λαμπυρίζει μπλε, έχει Elder. Αν η εικόνα του λαμπυρίζει μοβ, έχει Baron. Τώρα που λαμπυρίζει και τα δύο, έχει τα δύο. Οκ, το καταλαβαίνετε από εδώ. Βλέπετε ότι έχει και μπλε πλαίσιο και mauve πλαίσιο, είναι τα objectives. You got a mouse, don't you? What are you gonna do for me? I don't think I have a timer either. Το έκανε damage με το static. Well, it doesn't matter. Ξεκινάει, παιδιά, αυτό λέγεται The Choking Game. Προσπαθείς να τους πνίξεις με minions. Poke με τον Elder. Upset. Πώς πλησιάζεις, δεν ξέρω πώς πλησιάζεις. Δεν μπορούν να κουνηθούν, ρε. Τα towers έπεσαν και αυτοί δεν μπορούν να κουνηθούν. Είναι παγιδευμένοι. Θέλει flash ulti Razork. Οπότε χάσαμε.
Ο Βλάντι λέει μπαίνω. Βλάντι, πού μπαίνεις Λεβέντη μου, τους χιλάρεις. Δεν μπορείς να πεις. Μπαίνουν μέσα όλοι. Ότι F με κυνηγάει μέσα στη βάση μπορεί να πάρει το kill. Θα πιάσει και τον Πανούλη. 3 φάπες. Θα τον σκοτώσει και αυτόν δεν μπορεί να ξεφύγει. Double για τον Ακνάκο 1-1. Πάμε Game 3! Πάμε Game 3! Τύπο Forgiven, αν το γυρίσει, η Fnatic έχουμε Αθήνα και Νάο Ταβέρνα. Πολύ αγχωτικό game, Αλέγης. Πολύ αγχωτικό game. Πολύ αγχωτικό game, αλλά ήταν καλό. Είναι αυτό που σας λέω, ότι η Fnatic τώρα είναι άδικο. Στο σημείο που είναι τώρα η Fnatic είναι καλύτερη από πολλές ομάδες. Αλλά έχασε τα games, τα εύκολα, στην αρχή που δεν ήταν έτοιμοι. Και τώρα που είναι έτοιμοι, παίζουν με ομάδες που είναι καλές. Τώρα παίζουν με KC που είναι αίτητοι, πώς λένε, με τους Navi που είχαν ένα defeat τότε, ένα defeat είχαν να παίξουν μεταξύ τους, και με τους Vitality που έχουν ένα defeat. Είναι πολύ καλύτερη. Έχει βελτιωθεί γάματα η Fnatic. Το πώς έπαιζε πρώτη εβδομάδα με τώρα, καμία σχέση. Καμία. Βλέπεις άλλες ομάδες. Ξεκάθαρα καλύτερο perform. Comfort picks over everything, because when you looked at it in the end, it felt like Fnatic's comp really didn't make a lot of sense, because you have the Cassante and the Scanner just being potatoes, running around and not being able to do much, and it just all fell apart. Κοίτα, τουλάχιστον βλέπεις βελτίωση. Είναι αρκετή για να περάσεις playoffs, θα μάθουμε. Αλλά το roster φτιάχτηκε για το Summer. Η Fnatic είπε αυτό, το roster φτιάχτηκε για το Summer. Το Summer έρχεται. Θα είναι έτοιμο το roster για το Summer. Έχεις ακόμα 2,5 μήνες προπόνηση μέχρι τότε. Ο Βλάτ την έπαιξε Γιόνε. Γιατί το κόμπ ήθελε Σύντε, ήθελε Aurora. Και με τον Γιόνε το ίδιο θα ήταν. Θα κάρφωνε σούλτι ευθεία με τον Γιόνε, θα το έκανες ένα stand dead. Εδώ ήθελε καμιά άρη. Να έχεις 17 dash, να φτάνεις πίσω, να τους πετάς τα τσαρμάκια, να τους σπάς λίγο αυτό το κόμπο που έχουμε. Γιατί όποιος το είχε πέθαινε. Εκτός αν σηκώνω πάνω ένα σπίδα που δεν έπαιρνε στην ασπίδα. Όχι, γενικά δεν έχει engage. Οι άλλοι εκμεταλλεύτηκαν ότι πήρες Seraphine Cassante. Όταν παίρνεις Seraphine Cassante, ο Cassante μπορεί να είναι tank, αλλά δεν είναι engage tank. Η Seraphine έχει μια ulti η οποία είναι πάρα πολύ αργή, αν οι αντίπαλοι δεν έρθουν για να τη φέρουν μαζί την ulti για να σε πετύχει. Οπότε σου λένε ποιος κάνει engage. Ο Skarner, μα ο Skarner τρέχει πάνω σου. Ο Skarner δεν είναι Wukong να κάνει flash ulti 5 άτομα. Εκμεταλλεύτηκαν ότι είδανε κενά στο engage της Fnatic, draftaran αυτό το πράγμα, τους πίεσαν. Vladdy is just reset on base, so Humanoid goes, oh great, I'm not going to be matched in this roam. I can immediately come top and end up trying to να σε κάσετε εκεί στο leg, είμαι καλύτερα εδώ. Περνάω πιο ωραία εδώ. Το ζω στο σπίτι μου. Πού σε Mirror, καλησπέρα. Exactly, because this is where it all falls apart. Because watching this from a coach perspective, στο τέλος της ημέρας το mid pick θα μπορούσε να βοηθήσει, αλλά το draft ήταν προβληματικό να το χαρακτηρίσω. Ξαναλέω, στο Seraphine, Cassante, Skarner. Ο μόνος τρόπος να κάνεις engage είναι να τρέξεις πάνω τους. Οπότε άλλοι draftάρουν να μην τρέχεις πάνω τους. Αυτό πρέπει να κρατήσετε. Criminal, to be honest. If I would be able to go backstage, I'd be like, son, you cannot do that. You need to be with the boys. The boys are trying to help you. The boys are trying to win when you go back there. Θα σκάσει ο Ντάμνε με το σπαθί στα αποδυτήρια. Σλάς! Πάρ' τους όλους κάτω. Το Rocket Bell Aurora παίζεται. Το Rocket Bell το χρησιμοποιεί σαν starting item η Aurora. Δεν το χρησιμοποιεί σαν δεύτερο item. Έχει διαφορά. There is a difference. It's all about bot lane, and realistically, you're just a side character in the game. The fact that
this was your one opportunity to keep everything together, just dams it. And Humanoid completely took over after that. 100%. Usually I hate the Syndras. I think Syndras are completely useless and blah, blah, blah in this patch. But the Syndra was just CC king, and especially in a composition like Fanatics, where everything is just so slow, so much about the front line. The disruption from the Syndra was just incredible. Yeah. The amount of multi-man scatter the weeks was absolutely insane from Humanoid. It turned around so many of these team fights, and especially when you're playing like something like the Caitlyn for upset, he just couldn't approach. He had a Mikhail's, he had the cleanse, and every single fight it felt like he was still trying to play just out of harm's way for Humanoid, but he was matching him every single time. Νομίζω για remake bar που θα γίνει. Δεν έχω δει κάτι. Τι remake? I mean, he did have great movement. Even Nugga was complimenting him on it in the middle. But you see, like a three-man scatter there. Everyone's trying to re-engage on him. It is so difficult to do, and he's just using that unleashed. Ποιος αλλάζει τον Bard? An execute threshold, right? But as a, hey, you're at 200 HP now. You're not allowed back in the fight. Like you can try and get back in, but you're just going to die immediately afterwards. Humanoid had a great series, great game. As did Kazi. He did, and that's why I liked Vitality's approach, because there's a lot of unconventional picks. The TF we don't often see, but it's a fabulous answer into the Cassante. The Syndra in isolation also doesn't really make sense, but when you put these Χούμα κάτι κακό, τώρα βρίσκουμε πάλι τον Χούμα. Αλλά ο Χούμα δεν έπαιξε καλά, γι' αυτό τον βρίζουμε. Τον βρίζουμε γιατί έπαιξε σαν το θεό του game. Fnatic just doesn't really have any answers. The moment you walk up, someone's gonna get stunned into Syndra QE combo. Το Q, το E, το W αλλάζουνε. Ρε είσαι σίγουρος ότι μήπως θες κάνα bait TikTok? Ever so slightly more damage per minute than we saw Upset do in game 1. So I'm looking forward to a 1,300 damage a minute in game 3 from a new main character. Fnatic have chosen second pick, Vitality have chosen blue side for the final game of the series. Importantly, G2 now locked into our playoffs with that Vitality win. If we see Fnatic losing the series, then GX will also lock into playoffs. So lots of stuff still up. Έχουμε κάποιο νέο για εθνική? Τίποτα ακόμα, γιατί τα roster πήγανε λίγες μέρες πιο μετά το lock. Αλλά θα έχουμε σύντομα. Φαντάζομαι. Και στις 10 του μηνός το roster lock. Κανένα μέλλον, μόνο πεπόνια. Τα πεπόνια τι θα πούνε, τι θα πει πεπόνια? Βλέπετε λίγο, κλείνω λίγο κάμερα, να τσιμπήσω λίγο κάτι εδώ δίπλα. Express and shield yourself from DDoS attacks. Express and choose the VPN trusted by gamers everywhere. Express VPN. Experience gaming the Express way. Fast, stable, competitive. Outplay the world. It's time to Express. Unlock free Hextech rewards, exclusive skins, and more. Scan to subscribe. The human body was built to move. Not trapped at a desk in one singular posture for 12 hours a day. Σε φερλίστηκα, τι γλώσσα μιλάτε ρε? Your chair evolved. This is Secret Lab Titan Evo. Ergonomically engineered for you, gamers, hybrid workers, artists, backing your every move. Wait. Έρχομαι!
Για πάμε λοιπόν! Παιδιά, όλα για όλα, τι έχει μείνει στο ντεπόζιτο? Τι τους έχει μείνει? Ο Πανούλης σήμερα ματσάρει, κρατιέται φίλο όσο μπορεί, αλλά τα picks, αν τον πανάρουν πάλι Sion, δεν ξέρω τι pick παίζει. Οκ, τι pick παίζουμε τώρα στο top? Για weak side, για full tank, Renekton. Δεν είναι full tank. Υπάρχει κάποιο άλλο full tank? Δεν ξέρω. I thought you had something way more grandiose to say. No, I don't. I don't normally talk as a grandiose person. You know what I talk as? I talk as someone with facts. And Game 2 was a bit of a shellacking. Game 2 was a hard comp for Vitality that they played pretty well. And Τώρα στον το παίρνεις Maokai. Λεβέντικο. I feel like there's been a bit of a mid-diff. Λεβέντικο, βρώμικο. You reckon? Bloody Game 1. That was the Victor game? It was hit. No, Humanoid was playing Victor. Humanoid Victor? What and was then it Rise. Ο Upset σήμερα φαίνεται πάντως σταθερός. Σε αυτό το game δεν κατάφερε να παίξει. Το Νάρτο κακό είναι ότι έχει άπειρα counter picks. Έχει άπειρα counter picks και αυτό είναι πρόβλημα. And in Game 2, Vitality stopped him from carrying, and in Game 1, they couldn't stop him from carrying. So Game 3, the question is, can they stop him from carrying? That's a good question, actually. And you're right. Well, Fnatic is going to get second pick. Yep. Which is important specifically for the top lane matchup. Yep. But it does mean Η Fnatic θέλει counter pick. It's super important. Αλλά είναι η στιγμή. Είναι η στιγμή για counter pick, ναι ή όχι? The last time in this best of 3. As a reminder, Fnatic, they basically just want to get to 4 wins. Even if they do get to 4 wins, it doesn't mean that they will secure a spot in playoffs. It just gives them a chance. Ακριβώς, αν κερδίσουν, έχουν πολλές ευκαιρίες να περάσουν playoffs, σύμφωνα με το πώς πάει GX, σύμφωνα με το πώς πάει η MKOA, σύμφωνα με το πώς πάνε οι άλλοι. Να τους μπανάρουν Sion σίγουρα. Regardless, Nautilus is going to be banned, Jarvan's banned. My biggest question here is, will they just get rid of the Lulu? No, they get rid of Nocturne on the side of Vitality. Βγάζουν τον Nock για το Global. Μπορούν να πάνε αυτή Lulu first pick, γιατί ο Nautilus είναι ban. Και η Azir τελευταίο ban, με την Ari να είναι ακόμα open. Οπότε έχεις Ari, Milio και τους μπεϊτάρουν να πάρουν Lucian. We've got Zahen. Milio first pick. Fnatic take Lucian and bring it with Nami. Τους λένε να πάρουν Lucian, αλλά αν πάρουν Lucian λογικά έχουν πλάνο. Στο πώς θα τους προσεγγίσουν. Yunara Lulu. Είναι Yunara Lulu. Και το λογικά δείχνεις Lucian στην jungler. Αν παίξουν Lucian Wukong, φοβάμαι λίγο για το Razork. Γιατί μετά ο Razork πέφτει σε κάτι Zahen που δεν τα παίζει τέλεια. Ξέρω, υπάρχει περίπτωση ο Karius να μην παίξει Lucian. Το παίζει πάρα πολύ καλά για να μην το παίξει. Είναι πολύ ωραίος με Lucian. Και μπρο, δεν ξέρω, σκέφτομαι ότι μπορεί να καταφέρουν και ένα Renekton στο 3, έτσι, ένα random Renekton. Αφού θα φάνε που θα φάνε counter, τουλάχιστον να αναγκάσουν τον Πανούλη να πικάρει τώρα. Aatrox, το Aatrox είναι flex και ο άλλος κάνει instalock να φύρει, παιδιά, instalock. Aatrox έχει παίξει ίδιο νακ-νάκο μία φορά και το έπαιξε πολύ καλά. Και τώρα κοιτάμε στο mid πάλι, Άρη.
Ακάλοι είπανε. Τα λίγια. Σκορ στον τίτλο. Παιδιά, αν έχετε μάτια, το σκορ είναι πάντα μπροστά σας. Αφήστε τον τίτλο ήσυχο. Δεν το βλέπετε στη οθόνη, το δείτε στον τίτλο. Betty asked that question. Apparently that's just in general. So Aatrox has just won 10 games in a row. Fnatic are fishing for a Nah, but alternatively with Jack's ban as well. Jax, βγάζουν το strong set. Μπανάρουν Jace. Πιστεύουν ότι ο Aatrox είναι flex, όντως. Okay, Camille's not where you I mean, and Bess is generally where you go. Yeah, Bess is probably more right. But yes, you are right. Jax is quite good into Camille. But if they're banning Jax and they want to fish, Fnatic δεν το θέλει το win. Τυψάει για το win. Είναι η σανίδα σωτηρίας της στο win. Μπανάρουν μελάκι, πάνε Άρη στο 4. Fnatic want Ari in the middle lane. Fnatic will have no engage. Yep. Αλλά αν του δώσουν Άρη, μην παίξει ο Humanoid. Τι θα παίξει, καμιά LeBlanc. Stop saying Camille. I mean, I'm saying for Fnatic, Emperor brings out a Camille game. I don't know if that would be a good idea. No, actually, unless they do Camille Galio. If they do Για ο Camille Πανούλης γλυκοκοιτάει τον Renekton και τον Άρα. Γλυκοκοιτάει Renekton και Nar. Nah on 4 here from Fnatic. I was going to say, aren't they just setting up for... but Vayne's open, bro. If Fnatic go Να το, Nah, εκεί το then ακούω. Vitality go Vayne. Αλλά γιατί μπάναρες Mel. Vitality can lock in the Nah and they go Γιατί Emperor. μπάναραμε Mel τότε. Οκ. But if Vitality go, yeah, I mean, this is the thing as well. Like, it is a call out. But Humanoid, then τι I έχεις also εναντίον αυτό το wonder, pick. have they got enough engage on the side of Vitality if they do opt in for something like the Nara in top condition? Δεν ξέρω γιατί όχι, Άρη. It's a no engage, We are, so it might be a long game. Δεν ξέρω γιατί όχι, Άρη. Rel versus Braum, which was hype. Yep. Η Άρη είναι αρκετά high πράιο. Emilio versus Lulu. where Και they βγαίνει η μικρή Ανούλα και σπάει το flex. Πάμε! their own way. Είναι απλά Aatrox stop και λοκάρις Wukong. Ναι ή όχι. Fight, absolutely. Νομίζω πως ναι. I think it's solid into Talia. Νομίζω πως ναι. Probably, actually, I mean, after the nerfs to Talia. Σλαμάρι στο monkey. We'll have to see. We'll see. But right, what have we got? Nako. Εκτός και αν. Or is it? Yeah, I mean, Εκτός I και αν. respect Nah. Okay, it's a... Motherfucker, big βάρους stop. Bro, πήρε βάρους stop στο Malphite. It's another form of CC, another Κάτω. engage. Κάτω, βάρους. Malphite. Ας χάσουμε το lane, δεν πειράζει, τα κάνουμε όλοι τις μετά. Τα κάνουμε όλοι τις, το σκίζομαι. Να φύρει top για τον Πανούλη για το counter pick. Vayne versus Var. I think Huh? it's Mega Varus favorite. Πιστεύατε ότι μας τελείωσαν τα tanks. Έχουμε κι άλλα tanks. Άσαμε, GG. It's over. It's over, game's over. Good try, Fnatic. Good try, Fnatic. I mean, lane would be rough, but after that, can you imagine? Bro, ακούστε λίγο. Όσο χάσει ο Nar το lane, θα το χάσει και ο Malphite. Fuck, είχα μία ελπίδα. Είχα μία ελπίδα να το σλαμάρουμε με το ρο. 70 plus champions in the game. And we And we have fearless. Δηλαδή βλέπετε, ακόμα και στο counter pick, δεν τον αφήνουν να παίξει κάτι άλλο. By the way, γι' αυτό και το ban, πω. Ακούστε με εδώ, μαλακιά μου που δεν το είδα. Μπάναραν Jax και Yorick. Και αναρωτιέμαι εγώ, τι ψάχνουν στο top για να μπανάρουν Jax και Yorick. Οκ, δεν μου έβγαζε νόημα. Είναι range stop. Απλά θέλω να παίξουν range stop. AD range stop. Δεν περίμενα ότι θα παίξει όμως, δηλαδή αν έπαιρνε Vayne θα ήταν χειρότερο, δηλαδή ήταν ο Varus open. Και αρχίδας πήρε Varus stop σε αυτό το game. Για το θέμα με το Varus είναι ότι είναι δύσκολο να τον κερδίσει στο lane. Και είναι πάρα πολύ δύσκολο να τον κερδίσει στο lane. Οι Ασιάτες έχουν βγάλει τον αφήρη σιγά σιγά. Vitality went for a blind Varus top, and Emperor said, "I've got the Nah for it." As he's starting Doran's Helm Nah. Doran's Helm Nah. Shield versus a range top as the Nah. He thinks the armor NMR is going to come in value versus the Varus. Oi, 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 Jesus Christ, take the wheel. But as Fnatic look for the invade here to start off the game, I wonder if... By the way, Γιώργο, για το patch έχω ανεβάσει shorts. Αν θες να δεις ένα γρήγορο short 3 λεπτά. Όλες τις αλλαγές για το patch. Πάρα πολύ ωραίο patch. Βλέπουμε και τις αλλαγές live εδώ. Fnatic back on the Talia. We've seen Talia really fall off in the meta after her nerfs. Jackie's δεν ξέρω, είναι δύσκολο matchup για τον Nar. Υπερβολικά δύσκολο.
Και πρέπει να δούμε αν μπορεί ο Πανόλης να κρατήσει σε αυτό το game. Μπορεί να δώσει λίγο τα φώτα του μετά μέσα στα fights. Αν και είναι δύσκολο game για να παίξει Ναρ. Έχει πολύ μέτριες γωνίες ο Ναρ σε αυτό το game. Πρέπει να περάσει πάνω από Άννη. Έχει μίλιο αντίπαλο που μπορεί να βγάλει το stun. Είναι πολύ μέτριες οι γωνίες του Ναρ. Αν κερδίσει η Fnatic υπάρχει ενδεχόμενο να αποκλειστεί. Ναι, και είναι και υψηλό. Δηλαδή, εγώ είπα ότι αν κερδίσει έχει ένα 50%, αλλά 50% στα χαρτιά μου κανονικά είναι 25%. Nice, αυτό μου το έκαναν σήμερα και στο solo και πήγα mental. Raptors δεν κάνει smite, αλλά τώρα μαντέψτε ποιος έχει smite πρώτος. Είναι μάτζε! Ο Λίντσας θα μπορούσε να καθαρίζει το jungle του να βγει πρώτος στο river. Τώρα δεν θα βγει πρώτος στο river. Καλή αρχή από την Αφήρη. Θέλει λίγο τυράκι το game για να δουλέψει. Βέβαια ο Razork μπορεί να κάνει νωρίς gank στο top lane. Γιατί εδώ μπορεί να πάει golems και top, αλλά αποκλείεται να το κάνει αυτό. Τον έχουμε δει πολλές φορές. Πάμε bot lane! It should be fine. He can just clear out his bot side and then path back up towards top lane. But yeah, I mean, το Doran's Bow το είδαμε να χρησιμοποιείται σε free lanes. Γενικά αν το lane είναι free. Θέλεις το extra attack speed για το farming ή βγάζεις trades χωρίς ο αντίπαλος να απαντάει. Αλλά ισχύει 80 HP στην αρχή είναι πάρα πολλά. Μόλις τον R γίνεται melee, το matchup γίνεται unplayable. Won't heal him up enough to sustain through that. Lethal tempo on the Varus top, so his dueling every time he gets uptime is going to be devastating. So Razork, you got to lead, you got to steal. Ο Razork είναι αυτός με το μικρό πλεονέκτημα. Να δούμε μέχρι πού μπορεί να το τραβήξει. Το ότι πει στο top, αναμενόμενο, είναι ο λόγος που πίστευα ότι το Doran's Helm δεν θα παιχτεί. Αλλά για κάποιο λόγο τον Doran. Wait, τον είδανε. Αν τον είδανε, ξέρουν ότι δεν έχει blue. Αλλά ναι, το Doran's Helm γι' αυτό πίστευα ότι δεν θα παιχτεί, παιδιά. Γιατί δεν δίνει regen. Sees that the crab is still up. Humanoid has to drop a ward, but he doesn't have a huge amount of HP. Varus has gone back to base. Wait, πάει να ματσάρει τα Raptors. He is indeed fishing. He's going to be a little bit slow on this. Looking for the gank instead at level 3 as he hovers around the ward. I mean, Razork's going to find him. This is a little bit tricky. Gets over the wall. Wait, ο Lynchas είναι πάρα πολύ πίσω. Γιατί εδώ παίζει να χάσει και το σκάτλο. Ο Vladi φλασάρει για να ανταλλάξει flash με τον αντίπαλό του. Ο Razork με το σκυλί κερδίζει αυτά τα early trades. Είναι φτιαγμένο το σκυλί για αυτά τα early trades. Αλλά ο top laner με εδώ λέει. Έχουν και δύο smite. Δεν μπορούν να το παίξουν. Είναι double scuttle για το Razork και θα φορσάρουν και το flash του Naknako. Πολύ καλή αρχή. Πολύ καλή αρχή γιατί μόλις έχει έρθει στο lane. Οπότε το lead που είχε. Όπα, δεν έχει flash ο Vladi, δεν έχει flash ο Vladi, δεν έχουν flash και δύο. Βαρύ game. Νιώθω ότι ο Λίντσας έχει μείνει λίγο. Δηλαδή τον πιέζει πολύ καλά ο Razork. Να το δώσουμε τα εύσημα στο Razork. Τα ένσημα, συγγνώμη. Ότι τον έχει πιέσει πάρα πολύ καλά. Τον διαβάζει, τον κυνηγάει, δεν φορσάρει πάρα πολύ. Ο Λίντσας κανονικά πρέπει να κάνει full clear και να φτάσει στον bot πρώτος. Αλλά επειδή ξόδεψε πάρα πολλά βήματα και ο αντίπαλος του παίζει αυτό το super mobile pick να φέρει. Και ξαναλέω, ο Χούμα δεν έχει flash και οι δύο δεν έχουν flash στο mid. Οπότε εδώ μπορεί και να μπιουζαριστεί κάπως. Invade από τον Razork. Oh wait, 6 στο mid πρώτος. Ο Χούμα πάει να παίξει ένα 2v1. Βλέπει ότι ο αντίπαλος είναι πίσω του. Τρέχει προς τα πάνω. Παίρνει movement speed. Ο Vlad τον κυνηγάει μια αρκούδα, bro. Wait, τι έγινε, το stun? Τον σκότωσε. Nice damage από τον Razork. Έρχεται ο τείχος. After the first blood δεν μπορεί να ξεφύγει με τίποτα. 600 gold στη Fnatic. Του πέταξε Q, αλλά επειδή το Q δεν βρήκε στόχο, τα stacks του δεν ξοδεύτηκαν. Τι καινούργιο είναι αυτό, δεν το ξέρω ότι δουλεύει έτσι. Oh shit.
Πρέπει να κάνει flash ο Πανούλης. Δεν έχει flash. Όχι. Είχε πάρει το flash πριν και τον έκανε solo kill τώρα. Ήτανε frozen wave, παιδιά, και έπρεπε κάτι να κάνει. Και σου λέει θα περπατήσω, αλλά περπατάει στο θάνατό του και τώρα είναι υπερβολικά πίσω το top. Υπερβολικά πίσω. And yeah, so much is happening, like I've not even given an opportunity to keep up. The consequence of Razor going for the play in mids means that yes, he gets his τουλάχιστον ο Βλάντι βγαίνει μπροστά, τουλάχιστον. Ο Λίντσας είναι πολύ αδύναμος ακόμα, έχει χάσει πάρα πολύ tempo. Ο Βλάντι λέει τα πετυχαίνω αυτά και όντως τα πετυχαίνει, μπράβο του. Όχι, είναι dead. Είναι dead. Είναι dead, το Λίντσας φλασάρει για να βρει το sweet spot στο chain. Τον φέρουν πάλι πίσω και τώρα θα πάρουν και plate. Οπότε ο Χούμα θα βγει λίγο μπροστά στο goal. Στο bot μπορεί να έχουμε dive. Αν ο Razor πάρει 6, αυτό το bot lane είναι dive. Now Razor stuck kind of on the bottom side of the ball. He does get the crab, he does get the 6. Okay, so the timing works out for him. Now can he threaten the dive? I mean, it is. Έμειναν μαζί, παιδιά. Τον είδαν από το ward. Τον είδαν από το ward. Αν έφευγε ένας και όχι ο άλλος. Ωπα, μη, ντόρε. Ευτυχώς, αν έμπαιναν όταν ήταν εκεί ο Χούμα. Κοίτα, φέρνουν gold στον upset. Και με το gold που παίρνει ο upset σίγουρα μπορεί να παίξει τα fights. Έχουμε δει τι μπορεί να κάνει. Είναι 200 gold μπροστά. Έχει Cal. Ο Lucian δεν έχει πάει ακόμα recall. Δεν έχει αγοράσει items. Παιδιά, ο Nar έφυγε από το lane. Ο Nar είναι τόσο χάλια το lane. Αυτή τη στιγμή είναι φριζαρισμένο που δεν μπορεί να πάει top. Δεν ξέρει τι να κάνει. Δεν έχει που να πάει, είναι άστεχος. Είναι homeless. I found Linces. Now maybe I go mid. I press Q. I get some Mega now. Maybe I group up for Grubs. Grubs are coming up. He just needs his jungler to come top and fix the wave. That's basically his only Razor, option. can we please go top lane? Nako does have ult, so... It's level 8 to level 6, bro. It's a travesty. It is an absolute disaster. Like, this is disgusting. Just walk at him, yeah. Exactly. And bone plating's now down. So... Bro, όποιος είπε να πάρουν Nar στο draft, είτε είναι ο Πανούλης είτε είναι ο coach, απολύεται. Razor's going to show. Linces backs away. Smite goes down. Linces picks up 2 grubs. Bro, I really can't express how bad top lane is. Like, it's so bad for Emperos. Δεν ξέρω τι έκαναν. Δηλαδή, εδώ, ο Malphite πόσο χειρότερα να ήταν στο lane. Κατάλαβες τι εννοώ, έτσι. Πόσο χειρότερα να ήταν ο Malphite. Τουλάχιστον και θα πατούσαμε ρο. Το παίζει ωραίο ο Κάρζι, όπου στη σοφλέση όμως είναι εκτός του tower, οπότε μπορεί να πάνε σε αυτόν. Ο Κάρζι μπαίνει μέσα στον πύργο. Είναι low HP, έχει ακόμα barrier και flash. Το φλασάρι, τον χιλάρουνε. Ο Upset παίρνει aggro, έρχεται το tower. Και ευτυχώς μπορούν να πάρουν ένα kill. Καθαρίζει ένα ο Λίντσας, το έπαιξε ωραία ο Κάρζι. Ευτυχώς τον σκοτώρουνε πριν πεθάνει ο Upset. Στο mid. Πώς πέθανες εσύ! Αυτό! What? Εσύ γιατί πέθανες! Everything is now quickly falling apart for Fnatic. And Vitality, they don't even need to do anything. They're just watching as Fnatic blunder play after play. Kazi, he played that dive about as perfectly as he could have. That was awesome. Yeah, and then Τώρα παίρνει και το Δράκο. Οπότε η διαφορά στο bot ανοίγει λίγο. Γιατί παίζεις πάλι full. Δηλαδή αυτό το play ήταν upset, πάρ το kill και κουβάλαμε. Σε παρακαλώ, κάπως έτσι. 1.4k gold lead. We're just short of 10 What the fuck? We look back. Okay, so he was just stealing away the Raptors, and Humanoid said, "No." He's gonna press out. He could get out. He could just leave. Or what? Αλάκες, πέρασε ένα αυτοκίνητο απ' έξω, το οποίο είχε τέτοια ηχεία που άρχισε να τρέμει το σπίτι μου και να χτυπάνε συναγερμοί. Έξω τώρα χτυπάνε συναγερμοί. Επειδή έπαιζε μουσική, δεν ξέρω τι ηχεία παίζει, να έχει φέρει την Κοατσέλα. What the fuck? Σαν να γινόταν σεισμός, ήταν, ορκίζομαι, ρε. Sorry. Αλλά όντως έτρεμε όλο το σπίτι γι' αυτό. Το σπίτι, τα παράθυρα έκαναν.
We are back. Είμαστε back στο game, χίλια συγγνώμη. Αν τον πετύχει Chains τον σκότωσε, by the way. Ανεβαίνει να φύρει top. Περιμένετε, θα δούμε άσπρη μέρα, ναι ή όχι. Opinions. Ανεβαίνει όμως και ο Aatrox. Αν δεν κάνουν τον gank καλά, θα πετάνουν και οι δύο. Γιατί έχει Chains με το flash. Έπαιξε τέλεια. Ο Nako είναι ο θεός του game. Το έπαιξε τέλεια. Έκανε chain την αφήρη πάνω στο ulti που δεν μπορεί να κάνει W. Έκανε flash στο Meganar ώστε να πάρει range. Τα chains μετά πηγαίνουν πάνω στον Nar. Ο Nar δεν μπορεί να περπατήσει, πεθαίνει. Ο Razork έχει flash, αλλά δεν ξέρω αν μπορεί να σκοτώσει. Γιατί ο άλλος έχει τεράστιο wave δίπλα του και το κάνουν teleport. Θα τον σκοτώσουν. Θα καταφέρουν να πάρουν το kill. Είναι μεγάλο commit αυτό το οποίο καίνε. Τρέχει προς το tower και κάνει λίγο damage. Δεν ξέρω ποιος είναι ο σκοπός του εδώ. Αλλά είναι κάτω shutdown στο Razork. Παιδιά, αυτό είναι το θέμα όμως. Έχουμε πει ότι σαν junglers, όταν πας να βοηθήσεις στο losing lane, όταν έχει φτάσει σε σημείο να είναι τόσο losing, μπαίνεις σε ένα σενάριο που μπορεί να παίξεις 2v2 και δείτε εδώ, για να βοηθήσουν το top και να πάρουν το kill τώρα. Τρώνε διόδια στο bot και χάνουν plate στο mid. Αλλά το θέμα είναι όχι ότι βοήθησαν το top, το θέμα είναι πότε βοήθησαν το top. Γιατί τώρα να κάνεις, είναι αργά. Κατάλαβες, είναι τεράστια η διαφορά στο top lane. Η βοήθεια έπρεπε να έρθει στο wave, δεν ξέρω, το matchup είναι παιδιά, ό,τι και να πούμε τώρα δεν είναι. Βοήθεια ξεβοήθεια, το Varus vs Nar δεν παίζεται, δεν γίνεται να παιχτεί. Ο Πανούλης λέει gold! Ο μπρο μου θόλωσε, είδε 120 gold, το ήθελε πάρα πολύ. Εδώ όλα τα lanes είναι even εκτός από το top, μια χαρά παίζεται ακόμα. Έχουν ένα φύρι Λούλου. Το να φύρι Λούλου πώς παίζεται, κάνεις ulti να φύρι και ulti Λούλου μόλις να φύρι φτάσει, επειδή δεν μπορεί να μην φτάσει με το combo που έχουν οι άλλοι, είναι πάρα πολύ δύσκολο. Κάνεις knock-up, ντασάρετε μέσα, παίρνετε kills. Αλλά το θέμα είναι πόσο locked είναι οι Fnatic αυτή τη στιγμή για να παίξουν το game 100%. Αν χάσουν, ναι, δεν είναι out, αλλά είναι out. Είναι out. Οκ, δεν, αν χάσουν εδώ, δεν έχει. Γιατί κάνουμε counter μίλικους mashup. Δεν ξέρω. Να, εδώ δείτε, ulti, knock-up. Πού το knock-up. Ωραίο κιλάκι. Story set. Να φύρει κάνει πάρα πολύ damage. Και ο Vladir, ο Mari bot. Βλέπετε το game παίζεται. Το game παίζεται. Θυσιάζουν full τον Nar. Γιατί οι άλλοι ακόμα κυνηγάνε τον Nar για να πάρουν πράγματα αλλού. Προσπαθούν να παίξουν το fight. Δείτε τη διαφορά στο gold πώς είναι τώρα. Πού πάει αυτός. Γίνεται εδώ Nako να μην παίρνει το tower για να πάει να πάρει τα 50 gold από τον έμπειρο. Είμαστε σοβαροί. Δεν πήρε το tower για να πάει να πάρει τα gold από το 0.50 Nar. 1100 gold μπροστά ο upset, boys. Δεν ξέρω, τον έχουν αφήσει μόνο τώρα τον άλλον. Είναι ηλίθιο αυτό που βλέπω. Ο Χούμα είναι κοντά. Τον έκαναν stun. Razork, my W. Η Λούλου είναι μαζί μου. Το flash γίνεται μέσα. Razork δεν είχαμε W, Ήταν σε cooldown. Παιδιά, πατάνε top και σβήνουν οι εγκέφαλοι. Κάτι γίνεται λάθος. Ρε, είναι 4 λεπτά. 3 λεπτά. Το κάνουν πάλι dive. Θα φάει change, θα πεθάνει, δεν το πιστεύω. Δεν μπορεί να είναι αυτό το τελευταίο. Δεν θέλω να είναι αυτό το τελευταίο game. Δεν θα το αντέξω, bro. Δεν θα τα αντέξω. Δεν μπορεί να είναι αυτό το τελευταίο game που θα παίξουν στο split. Δεν γίνεται. Γιατί όλοι θα θυμούνται αυτό το game. Οκ, θα ανεβάζουν screenshots από αυτό το game στο Twitter. Έχει 65 CS πίσω. Nako πάει για δεύτερο item εδώ. Ο Varus πάει για να πάρει kill. Τσιζάρι. Είναι στο top lane. Cameraman. Τον έκανε chains. Προκάρει το item. Τον κατεβάζει HP. Τον σκότωσε. Δεν ξέρω καν αν θες να κάνεις τυπή τον Nako εδώ. Απλά του λες πάρε το tower. Πάρε 10.000 gold. Έχει πιο δυνατός παίκτης στο game με διαφορά. 50-50 και οι δύο έχουν καλό execute. Ο Aatrox έχει λίγο καλύτερο. Αλλά το παίρνει ο Razork.
Razork, αυτό που έκανε ήταν πάρα πολύ τίμιο. Flash, ulti, δεν πετυχαίνει stun. Ο Razork τρέχει μακριά με το σκύλο του, Human είναι low, τρώει τα σκυλιά, πάρω το κι αυτός. Ο Vlad πηδάει μέσα. Εδώ είναι λίγο desperation plays. Θέλεις να παίξεις fight όπως και τίποτε και νιώθεις ότι χάνεις το game. Γι' αυτό ντασάρεις λίγο πιο μπροστά. Θέλεις να παίξεις τα κουμπιά. Ευτυχώς ο Human δεν πετυχαίνει τα spells του. Και κάνει ulti στο κενό, όμως παίρνει το flash του Vlad για το flash του Huma. Αυτή είναι τα λογική. Και το top tower έπεσε. Όχι, αλλά έχασε πάρα πολλά plates. Οκ. Είναι ακόμα κάτω ο Aatrox και ο Aatrox έχει ulti, αυτό είναι το πρόβλημα. Επειδή έχει ulti μπορεί να κερδίσει το fight. Πρέπει να κάνω refresh να πάρω το overlay. Θέλω να δω πόσο gold έχει ο Varus και πόσο gold έχει η Yunara. Αν μπορεί κάποιος να δει. The way that this composition should work from Vitality is that basically they want to play quickly. But they don't want to fully commit to a fight because if again, very similar to the story of this series, if they just play a traditional front-to-back style of team fight, then Fnatic has Yunara with Lulu, and you have to imagine that in the scaling front-to-back, they're going to have an advantage. Τον άφησε, έφυγε. But what Ευτυχώς δεν τον πιάνουν. is kind of a hit and run approach. Είναι even gold, Okay. Does a chunk of damage, gets back out away to safety. Okay, άρα είναι μπροστά, αλλά δεν είναι τόσο μπροστά για να αγκαπάρει τη Yunara. Η Yunara έχει πάρει gold, ευτυχώς. Και ευτυχώς η Yunara έχει ακόμα gold. Άρα, αν κάπου βασίζεσαι, είναι αυτή. Είναι η Yunara με το να παίρνει έψιλον από τη Lulu και να κάνει το knock-up με την αφήρη Lulu. Πάνω στον γιος της Bonnie Blue. Ποιος είναι ο Bonnie Blue? He's definitely going to turtle. Like, he's going into his shell and he's going to try and catch up that 70 CS deficit at 17 minutes into the game. Το θέμα είναι πως αν πετάξει μια ομάδα τα πάντα για να φάει τον Lucian, συγγνώμη, τον Varus, οι άλλοι να φάει την Yunara, αν πετάξουν δηλαδή ό,τι κουμπιά έχουν για να φάνε αυτά τα pairings, οι άλλοι έχουν παραπάνω damage, γιατί ο Lucian έχει gold, δηλαδή μπορεί να παίξει fights, παίζει ξύλο, ο Nar δεν έχει item. Και πρέπει να κλείσει γρήγορα Mikael στο Vlospa. Γιατί χωρίς Mikael θα τρώει one shot. Sorry, Nakako is fed. For lack of a better word. Humanoid's also in a good spot. Ναι, αλλά οι άλλοι έχουν, παιδιά, όχι, έχουν και Aatrox, Ο Aatrox αυτό το game είναι εξώδια. Ο Aatrox στα 3 items δεν πεθαίνει από τίποτα, ναι. Μόνο αν τον πιάσουν full combo τα λίγια σε 18 τάταξ από τη Yunara. Έχουν και τον Aatrox. Okay. I mean, both our statements could be true. That is right. I mean, it is crazy. Again, I just can't believe he blind picked this. Is there really no answer? There is answer. Well, at this point, it's irrelevant to think about because this is the world that we live in. Yeah. Fnatic fans find themselves in dire straits. Ο Ράκος πριν πήγε στο Razork, οπότε ο Razork έχει κάνει το μεγαλύτερο play που θα μπορούσε να κάνει για το game. Στο Larry. Στο Larry όσο μπορεί έπαιξε το smite, το πήρε γιατί τώρα αν πάρουν αυτό το δράκο σε 1,5 θα ήταν soul point. Τώρα δεν είναι soul point. Θα είναι playable. Και μυστήρας άδειασε πάνω στον Vlospa. Τώρα κάνει την night CS από τον Vladi που έχει μείνει με 162. Δηλαδή ούτε ο Vladi έχει farm, είναι 162 CS. Δηλαδή αυτή είναι η μαλακία, ότι σε αυτό το series Game 1 και Game 2 ο Πανούλης μάτσαρε, έπαιξε όπως ακριβώς πρέπει να παίξει το weak side. Και το θέμα είναι ότι αν χάσουνε όλοι θα θυμούνται το Game 3. Δεν θα θυμάται κανείς το Game 2. Είναι κρίμα. Γι' αυτό πρέπει να κερδίσουν 3 φορές. Οι άλλοι φοβούνται να πάνε να πάρουν CS. Γιατί μόλις πάρουν να πάρουν CS μπορεί να φάνε chains στο κεφάλι. Και υπάρχει πολύ συζήτηση. Είναι flash stun από την Annie που παίζει με Shadow Flame. Είναι chains. Και εντάξει, ο Aatrox δεν έχει τόσο σημασία. Αλλά αυτά τα δύο cooldowns πρέπει να μπορείς να τα βγάλεις. Σίγουρα. Don't get distracted now is a good reference. It was. That's a rabbit hole. That's a dangerous rabbit hole. Ρίχνουν και Herald. Δεν μπορεί να μπει ο Razork, αν μπει ο Razork θα πεθάνει. Προσπαθεί να πάρει λίγο damage, μήπως σετάρει κανένα play. Αλλά αυτό το Herald θα πάρει σχεδόν όλο το tower.
Το tower πέφτει και δεν έχουν smite. Πρέπει να πάει από πίσω upset να το βαρέσει. Ευτυχώς. Πέφτει διαφορά στο AD carry. Αυτό, στολάρουνε. They should get another tower top. I see Vladdy sitting there isolated. Nagnako's not going to be in the area. I think Vitality's happy. Καλά και versus SK να κέρδιζαν. Πάλι εδώ θα ήμασταν. Απλά αν κέρδιζε versus SK και κέρδιζε και εδώ ήταν αυτόματα playoffs. Δηλαδή αν κέρδιζε versus SK πάλι θα μιλούσαμε για πιθανότητες, αλλά δεν θα ήταν 100%. Θα μπορούσαν να περάσουν κι αλλιώς. Είχαν κάποιες πιθανότητες. Like, can Vitality actually not disappoint us in playoffs? Because that has been the theme for the past little while. Vitality's been a more exciting. Πού είναι, αφήρη με το καινούριο item κάνει δουλειά, πρέπει να το δοκιμάσω. Το προκάρει με τα spells, μπαίνεις μέσα, το προκάρεις κατευθείαν. Παίρνεις damage. Παιδιά, Aatrox Death Stance, ρε. Σας λέω, όσο και να στολάρουνε, ο Aatrox θα βγάλει Death Stance. Και εκεί κάνεις το σταυρό σου. Πάει τώρα κάθεται για να μην κάνουν gank τον πανούλι αν πουσάρει, αλλά δεν πουσάρουν έτσι κι αλλιώς. Όχι, όχι, όχι. Can Vitality actually make top two? Can they go to MSI? People are I mean, Vitality as an organization have Flashy. basically like they've invested a lot in Slow. their team over Έχει the την years, πλουτιά. and it just hasn't paid off. Super team after super team, and so they went into rookie CS, and that teams. worked. Yeah, I mean, in CS, yeah, but there was always that meme, right, where whenever they do well in CS, the cost is the success in their League of Legends team. But now both are succeeding. And I mean, yeah, they finally found the formula. They finally put themselves in a Έχει στολάρει πολύ το game, κάτι που δεν περίμενα. Περίμενα ότι οι Vitality θα πατήσουν λίγο τον γκάζι. Θα κάνουμε κάπου teleport εδώ. Ποιο είναι το play? Τον μπεϊτάρουμε. Τον μπεϊτάρουμε. Οκ, αλλά οι άλλοι κάνουν Baron. Οι άλλοι κάνουν Baron, επαναλαμβάνω, coach! Τον σκότωσαν. Δεν θα το κάνουν. Δεν θα το κάνουν. Flash από τον upset για το kill. Παιδιά, είναι kill όμως. Είναι gold πάνω στον upset που θα φτάσει 3 αντικείμενα. Είναι ακόμα ζωντανός με Λούλου, ρε. Έχει 3 items. Έχει 3 ολοκληρωμένα items. Γιατί είναι αυτό ότι τόση ώρα δεν υπάρχει cleanse. Αλλά οι Vitality δεν προσπαθούν να πρεσάρουν fight για να κάνουν κάποιο flash stun, flash change πάνω στη Γιουνάρα. Παίζουν πάρα πολύ τσιλαριστά. Και αυτό σημαίνει πως ο upset παίρνει χρόνο να βγάλει items. Εσύ εδώ θέλει λίγο προσοχή, Έχει την αφήρη. Μην το χειρίσει με κανένα flash ult εδώ πέρα πανούλης. Αλλά έχει ζώνια σε αυτό. Oh my god, παίζει αν πεθάνει. Τους έπαιξε. Θα παίξει με το flash, θα παίξει με το ζώνιας. Είναι too good, είναι too good. Δεν μπορώ να πω κάτι άλλο, παιδιά, είναι too good. Τους έπαιξε ψηλοτέλεια εδώ και μπορούν να πάνε Baron επειδή είναι dead ο Razor και 35. Κάνε recall, παίρνει ζώνιας, κάνει teleport προς τα πάνω και μετά μπορεί να παίξουν Baron. With the exhaust providing so much value, Razork dives in. They think they've got the play. The reaction of the arm guard was perfect as well. And with the enemy jungler gone, it looks like Baron is going to be the call for Vitality. Δεν κάνει TP. Θα το κάνει ποδαράτο. Θα μου πεις, σου λέει οι άλλοι πώς θα μας κάνουν contest, φίλε. Μόλις πλησιάσουν να τους ανοίξουμε. Smite δεν υπάρχει. Και μέχρι να φτάσει το smite τον μπερστάρουνε. Ο Humanoid παίζει τερματοφύλακας. Μόλις περπατήσεις, φάει μια αρκούδα. Νακ-νάκο στο flank. Ναι, οι Έλληνες εδώ πέρα είναι λίγο περίεργα. Μπαίνουν πάνω στο νακ-νάκο. Αυτός πετάει τα chain στο κενό. Έχει ζώνιας, το έχει ξαναγοράσει. Αλλά θα τον σκοτώσουνε. Μπορούν να πάρουν μεγάλο σαν... Σε παρακαλώ, μπρο. Πέθανε, αλλά μπορεί να πεθάνει και ο upset. Θα πηδήξουνε τείχους, πηδάει μέσα ο Λίντσας, κυνηγάει τον Vladdy. Το chain του δεν ξέρω που είναι, τα σκυλιά μπαίνουν μπροστά, μπορούν να μπλοκάρουν μερικά πράγματα, τα τέτοια άτομα τρέχουν αμυντικά. Και ο Νακ-Νάκο πεθαίνει, αλλά πεθαίνει και ο Upset. Και είπαμε, αν ανταλλάξουν kills ένας για τον άλλον, κερδίζει πάντα η Vitality. Έχει καλύτερο κόσμο ζωντανό για να κερδίσει. Καλή προσπάθεια να γυρίσεις, αλλά δεν κέρδιζε στο play ποτέ γιατί πάντα έχανε στον Baron. Δηλαδή, ό,τι και να γινόταν, έχανε στον Baron.
By the way, το Dusk and Dawn τώρα στο βάρους δίνει λιγότερο damage όπως είπαμε, έτσι, δίνει sustain, πρέπει να το θυμόμαστε. Κάρτε, πόσα gold πήραν από τον Νακνάκο. Πάει να πιάσει με τα chains τον Vladi. Νομίζω ότι ο Vladi θα κάνει land αλλού. Δεν μπόρεσα να δω πόσα gold πήρε. As they have firm control here in Game 3. It's looking mighty good to finish 8-1. They only Soul lost point. to KC at the very start of the split. Week 1. Yeah. Week 1, day 1, I can't, like, it was very, very early. Feels like a while ago now as what... Ο Λόσπα πήγε την καμπάνα τώρα. Looks to finish off Fnatic. Yes, they went to 3. Νομίζω την είχε και πριν γιατί την έχει χρησιμοποιήσει, οπότε είναι μεγάλη βοήθεια. 4.5k gold lead for the top lane. Knock knock, who's there? Is Avara's top, who has a recurve bow and Who's will be where? picking up 4th item. Guess what? Empros has 1.5. Level 17 versus 14. Θέλουν τον Aatrox να σπλιτάρει And mid. this siege now with a bit of rain from Νακνάκο ψάχνει chains, νομίζω ότι φαίνεται. Ότι ψάχνει να περάσει. Ο Κάρζι περπατάει στο tower, μπορεί να έχει τρελαθεί. Κρατάνε! Είναι ακόμα full HP, δεν έχουν φάει damage. Πιο πολύ damage έχουν φάει Vitality. Μπαίνει μέσα. Παίρνει σχεδόν όλο το HP του Upset και μαζεύει cooldowns, παιδιά. Μαζεύει την καμπάνα, το heal, το ulti της Lulu, το ulti του Upset. Αυτό ανοίγει για να πουσάρουν τώρα. Και να πάρουν το tower. Όμως είναι και το flash του... Χούμα. But you see how, again, Vitality's composition isn't about getting kills, it's about trading health bars. They hit, they run, they do the damage, but it's Fnatic who's forced to run. Good chunk of the HP, a lot of resources used to keep Upset alive. That gold... 1500 gold στο Upset. Είναι free edge σε λίγο. Αν το κουβαλήσει αυτό ο Upset θα το κάνουν άγαλμα, να ξέρετε. Αν καταφέρει ο Upset να κουβαλήσει αυτό το game, θα του κάνουν άγαλμα. Ολόκληρο. This series, they require the downfall of Koi. That's what they need. Yep. They need Koi to lose pretty much everything. Next weekend and today. But if Koi win their series today, they'll go to 4. It becomes impossible for Fnatic to catch up. And Fnatic's... Ο Aatrox δεν έχει βγάλει ακόμα Death Stance. Είπαμε στο Death Stance είναι λίγο γίνεται αθάνατος, γιατί θα έχει πάρα πολύ χιλιαδικά μαζί με το Μίλιο. Και το soul αυτό για τον Aatrox είναι μπορεί το καλύτερο soul. Ρε. Ανοίγει ulti και δεν καταλαβαίνετε πώς τρέχει. Δεν καταλαβαίνετε τι speedrun ρίχνει. Σε παίρνει στο κυνήγι μέχρι το σπίτι σου. Οπότε έχουμε ακόμα 5 λεπτά παιχνιδιού περίπου. Στην χειρότερη. Στην καλύτερη πάμε Elder. Του πήρε το ulti. Του πήρε το ulti. Καλά έκανε. Έπρεπε να ultάρει. Κοίτα, εδώ δεν είχε καμπάνα. Αν δείτε λίγο το cooldown του Lospa δεν είχε καμπάνα. Αλλιώς θα έπαιρνε στην καμπάνα. Πας για να πάρεις cooldowns εδώ, αλλά δεν έκανε cooling ο Κάρζι. Το mid γιατί είναι open. Jesus. Yeah, Kazi, he's got range. He does. He's got a Milio with rapid fire cannon. That's why he χρησιμοποίησε το W για να μην φάει auto-attack από τον Lucian. Οκ, λοιπόν, τώρα που σάρουν όλα τα lanes, το bot βέβαια είναι καλό για τη Fnatic. Δεν χρειάζεται να δώσουν πάρα πολύ προσοχή εκεί και σε 1,5 είναι ο Baron. Οπότε για 1,5 λεπτό η Fnatic μπορεί να παίξει κάτω από το tower. Αλλά σε 1,5 λεπτό ξεκινάει να πρέπει να φεύγει πιο μπροστά. Ο Upset είναι κοντά στο Infinity και αν θες να κάνεις το τελευταίο fight, να δώσεις το τελευταίο stand, πρέπει να έχεις το Infinity μαζί σου. 100% είναι το πιο σημαντικό αντικείμενο γιατί σου ανεβάζει το damage κατά πολύ. Βέβαια, αν δούμε στην αντίπαλη ομάδα, ο Human έχει 3 items και κάνει άπειρο damage, ο Lucian κάνει άπειρο damage, ο Aatrox είναι πάρα πολύ δύσκολο να πεθάνει, πρέπει να φάει όπως είπαμε όλα τα κουμπιά και ο Varus έχει ζώνιας μαζί με αυτό το ενοχλητικό build. Το Razor can be, πολύ πιθανό είναι να δεις τον δημιουργό σου, οπότε πρέπει να προσέχεις, αλλά και ο Linchas παίζει με πάρα πολύ ego. Στη φάση δεν είχε backup εκείνη τη στιγμή, αλλά μπήκε ευθεία. Varus που σάρει τον bot για να φτιάξει λίγο το wave state από όλο το map και δεν έχει teleport, αλλά βλέπουμε ότι πηγαίνει λίγο μπροστά πάλι. Και αυτό σημαίνει πως μπορείς να κατεβάσεις πάλι την ταλίγια, να δώσεις λίγο παραπάνω πίεση εκεί και να τον σκοτώσεις τώρα που δεν έχει βγει ο Baron. Γιατί αν βγει ο Baron, δεν θες να μπει σε θέση όπου οι άλλοι μπορούν να το ρασάρουν όταν πας να τσιζάρεις το play. Όπως βλέπουμε τώρα, έχουμε κάποια pings πάνω στον Varus, αλλά η Fnatic αλλάζει λίγο κατεύθυνση και πηγαίνει προς τον Karzi, όπου ντασάρουν μέσα για να τον σκοτώσουν. Αυτός ανοίγει το calling, μπαίνει μέσα όμως είναι αφήρ και την κλωτσάει μακριά το παιδάκι.
Οπότε τώρα ο Λίντσας γίνεται δαίμονας. Ξεκινάει να μπαίνει μέσα στο fight. Πετυχαίνει πάρα πολύ damage. Και ο αθάνατος Λίντσας νομίζω πως μπορεί να κάνει το play. Ο Βλάντι πεθαίνει, κυνηγάνε τον Πανούλη μαζί με τον Ράζορκ. Τα HP τους είναι low και νομίζω ότι ο Πανούλη θα φτάσει στο 0 εδώ με αυτό το βέλος. Οπότε 2 kill για την Vitality. Σε φεύγει ο σκύλος, αλλά το θέμα είναι τι κάνεις. Σπρώχνεις mid ή παίρνεις baron. Σπρώχνεις top lane. Top lane υπάρχει ακόμα wave, οπότε πηγαίνουν κατευθείαν εκεί. Ξέρουν ότι μπορεί να παίξουν 3v5 και δεν έχει ulti η Yunara. Μπορεί να έχει flash και barrier, αλλά δεν έχει ulti για να παίξει το fight. Οπότε το damage της είναι σχετικά πεσμένο. Ο Razor χρησιμοποιεί το W, οπότε τώρα δεν μπορεί να αποφύγει damage. Αν και ο Nak όταν χάρει το tower και μπαίνει με το μισό του HP, το inhibitor φαίνεται να είναι εύκολο στόχος. Και εδώ οι Vitality καλούν ότι πρέπει να πάνε back, πρέπει να πάνε στον Baron. Άνοιξαν τη βάση, αλλά τελικά το objective είναι το Soul. Είναι το Soul. Δεν πήρανε Baron. Δεν θα διαφωνήσω. Εγώ προσωπικά πιστεύω ότι το καλύτερο call εδώ ήταν να πάνε. Αυτός είναι άλλος. Λοιπόν, προσωπικά πιστεύω ότι το καλύτερο play εδώ. Δεν μπορώ να το κάνω ban, μου ξέφυγε το μήνυμα. Είναι να πήγαιναν Baron και μετά να πάνε στο Soul. Αλλά τώρα πάνε Soul. Ο Razor μπαίνει μέσα στο pit. Ο Human δεν είναι. Παιδιά, ο Human δεν είναι πάνω με flash. Νομίζω πως το game εδώ πέρα θα του τεντώσει. Razor πρέπει να παίξει στο smite level, αλλά ό,τι και να κάνεις νομίζω ότι χάνεται. Γιατί ζήσεις, πεθάνεις. Όχι. Ζήσεις, πεθάνεις, θα πάρουν το άλλο objective. Δεν μπορείς να ξεφύγεις. Ο Upset μπαίνει μέσα. Θα πάρει το Zonias από τον Aknako. Αλλά τώρα είναι Upset vs Pay. Πού πήγε? GG. GG. Προσπάθησαν, έπαιξαν ρε φίλε. Το πρώτο game μας έκανε να πιστέψουμε. Το δεύτερο μας έφερε λίγο πιο κοντά, αλλά όχι αρκετά. Το τρίτο ήταν μια άλλη ιστορία. Το τρίτο ήταν ένα show όπου θες να κλείσεις τα μάτια σου, θες να μην δεις το τέλος το πώς θα τελειώσει. GG well played, Vitality, 2-1 το score και θα πάνε με 8-1 στον επόμενο γύρο των playoffs. Σαν δεύτερο seed λογικά, σαν δεύτερο seed. Γιατί δεν νομίζω ότι κάποιος τους φτάνει. Everybody thinks so, as they finish off their split pretty much flawless. Pretty much. 8-1 the scoreline, of course. KC is going to be vying for that first place spot right next to them. Next weekend, they're going to be playing 3 games left to play. Yep. The question is, can they have that undefeated split? This team's fun to watch. I mean, they absolutely are. Vitality, chaotic. But the drafts that they brought out today, not conventional, not standard, but they executed them extremely well. They know how to leverage their winning lanes, they know how to build these advantages, and they know how to snowball. You can vote for your key player of the series, Naknako, Linces, or Humanoid. And Vitality end their regular season with an 8-1 scoreline. All eyes on them coming into the best ofs as we get into playoffs. Such an interesting split. I mean, look, we earlier in the split is, as you see, locking in top 2 GX playoffs, as we said. Earlier in the split, some critical drafts that we were harsh on, and to be fair, needed to be harsh on. But the drafts have gotten more fun, more interesting. Absolutely. We've seen the reasoning behind. Δεν ξέρω, θέλω να μάθω τον Νάρ. Θέλω να μάθω ποιος ήθελε να παίξουν Νάρ. Γιατί ο άλλος απλά blinder βάρους, ρε φίλε, όντως blinder βάρους. Είπε, δώστε μου βάρους. Δεν με ενδιαφέρει. This is why a lot of people say they want to see them international. They want to see like a Naknako versus Keen versus Zeus versus Ben. How high can Vitality go? The AD maybe can tell us as they talk. Η Vitality πρώτα θα νικήσει στα playoffs. Δεύτερη. Λογικά, πρώτα θα πάρουν KC αν συνεχίσουν έτσι. Παιδιά, το βάρους ξεκίνησε σαν μεγάλο counterpick στο NAR. She told me about it. We should. Each other, and then you can just For me, it was Karzi, I think. I was gonna say crazy. Crazy. That's Copium. That's I mean, it's just you can't get MVP on bot lane if you're against Fnatic, so. That's true. Upset is too strong, Sally. But I think it was, for me, it was probably Nak or Marek. I think maybe Nak. He solo carried the last game, kind of. I mean, Marek played better than usual, but there were like some mistakes, you know, some any flash miss. Syndra combos that missed on like free targets. So, but he for sure played better than previous series. I guess he had some hatred in him towards Fnatic, like kicking them out of playoffs must make him feel great. Ναι, ισχύει ότι ο Human δεν έπαιξε καλύτερα από ό,τι συνήθως αυτό το series.
Fnatic. Oh, Still a chance. They're very close to being out of playoffs. They Δεν need πήγαν 2-1, παιδιά, MCOI to 2-1. lose all of their remaining games, pretty much. So it's possible, although unlikely, and we'll find out in the next series. I want to talk to you guys a little bit about your bot lane synergy, because Fleshy, especially you, at least in my eyes, you've leveled up a lot over the last 6 months or so. Has there been something Kazi has been giving you that's helped with that, or has it been purely your own work and you don't want to give him any credit? Just take the credit. It's all him. It's all Fleshy. All No, Fleshy. I think it's like at some point when we play a lot and when we talk a lot, like some things are automatic kinda, and we understand each other without talking. So that's the best thing you can have as a bot lane, I think. So you don't have to communicate every single play, every single word. So some things are automatic and it's like more chill game for AD carry as well. Karzi is pretty vocal player. Yeah, I think it's the most vocal AD carry in this league probably. Φίλε, τώρα αυτό που είπα είναι ότι και εγώ αυτό φοβάμαι ότι τα αρνητικά σχόλια θα είναι πολλά. Okay, τα αρνητικά σχόλια θα είναι πάρα πολλά. Και σίγουρα θα επηρεάσουν τους παίκτες και δυστυχώς ήταν το τελευταίο game. Δηλαδή, αν ήταν το πρώτο game, αυτό με το Βάρους, και το τελευταίο game ήταν αυτό με τον Κασάντε που είχε ο Πανούλης, θα ήταν ok. Okay, νομίζω πως ο κόσμος θα είχε μία νότα του τύπου άλλος έπαιξε Twisted Fate, εμείς παίξαμε Κασάντε, τον ματσάραμε, παίξαμε fights, δεν κερδίσαμε. Θα υπήρχε μια τέτοια νότα. Αλλά τώρα η νότα είναι ότι φωτογραφία, τελευταίο game, playoffs on the line, 5.000 γκολ πίσω. Και πρέπει να μην σε επηρεάσει αυτό, είναι δύσκολο. Πρέπει να μείνεις εκτός socials, ρε. Υπάρχουν πάρα πολλοί παίκτες οι οποίοι τους χτυπάνε. Try to do the best macro you can or best team fights. Finally, you can feel like AD carry. It's all like up to your team, you know. There is nothing AD carry can do alone. Oh, is that true? It's always team gap. Okay, and that's why Upset was like 2k ahead of you in that last Yes. game. It's team gap. That makes sense. Why haven't you brought out any spicy stuff? I've been hearing Smolder Deathfire Touch is really good at the moment. I've been seeing a lot of Static Shiv in solo queue. AP Ezreal. AP Ezreal. Like what's going on? Συνήθως I αν thought χάσουν you έχουν ελπίδα οι guys said that, Fnatic. like, Vitality would be the team Όχι to do τώρα, that. πρέπει να μην κερδίσει τίποτα η MCOI. Η MCOI έχει 4 παιχνίδια μπροστά της και πρέπει να κερδίσει τίποτα. Είναι ο μόνος τρόπος να μείνει εκτός. Η MCOI. Πρέπει να χάσει τα πάντα, πρέπει να χάνει και games. Okay. Δεν είναι μόνο ότι πρέπει να χάνει τα series, πρέπει να χάνει 2-0. It's fine. It's fine. You can leak anything. I don't care what people know about us. Like, it won't help them anyways or help us. So it's fine. So is there anything in solo queue at the moment that you've had your eye on? Not that you obviously haven't put it out yet, but anything you're like, oh, that actually seems really fun or is really strong? I mean, I think for sure the Deathfire Smolder. And Deathfire like Smolder το overall, λένε how it πολύ. works with the Black Cleaver, the interaction, it's quite fun that it gives you perma movement speed. Δεν ξέρω, παιδιά, εγώ θα σας πω κάτι. Είστε μερικοί που κράζετε τους ξένους, που κράζουν τους δικούς μας, αλλά για κάποιο λόγο κράζετε το Razork. Δηλαδή κάνετε το ίδιο που κάνουνε και τους κράζετε επειδή κάνουν το ίδιο. Δεν είναι χαζό αυτό. Δεν είναι χαζό. Nako did win Player of the Series. How does that feel, Fleshy? As support, you're likely never going to get Player of the Series because everyone undervalues supports. You play really well. You consistently play really well. It's just support's always undervalued. How does that make you feel? Είναι out, παιδιά, είναι κατά 99% είναι out. Like it's the fate of supports. You have to be like insane omega good to. But like good people always see, like the people good at the game always see your constants and. Yeah, that's why we know. Yeah, because we're both. We're always talking about you. It's so good. It's just much easier to see that. Oh, holy fuck! Varus top like 20k damage or whatever, you know. It's so easy to see this fun, like fashion stuff, than support doing blocking Nafir ulti with Q, you know, things like this. So it's like I. Δεν σημαίνει το στούντιο που δεν έχει κόσμο. Το άλλαξαν αυτό, δεν ξέρω τι γίνεται. Blocking the hound specifically were really cool. Are you going to play Tahm Kench Static Shiv Heartsteel support? Because you can proc Heartsteel on everyone. And the thing is, for me to get those items, I think game needs to be 55 minutes or something. You can farm now. Yeah, you farm. There's no support penalty. And if someone's he can play Senna, well then. Double Static Shiv bot lane. Τι υποφέρει ο Βάρους στο top, μπορώ να δω. However, we are matching. Μπορώ να δω κάποια μάτσα. I mean, I think Lospa had the perfect opportunity to go Static Shift Brom in the first game. Static Shift Brom. Like, imagine the combos. Yeah, it's a disappointment, really, isn't it? Is there anything you want to say to the Vitality fans? It's going to be a couple of weeks before we see you guys back on stage. Στο top lane, σύμφωνα με το DPM, είναι κακός versus Yasuo. We'll try out stuff for playoffs. Let's see what's popping. And wait, τον πατάω top, αλλά μου βγάζει bot matchups.
Thank you for existing. Γεια σου, Top, send it! It's always fun to see you at the top of the Okay, standing. send We're going to it! a short break, but afterwards we're back with Shifters versus MCoy. Don't go anywhere. Κάτσε ανάποδα τα βλέπω, τι γίνεται. Τι σκατά παίρνεις εκεί, δεν μπορείς να πάρεις κανονικό πικ όταν παίρνει κάτι τέτοιο. Πρέπει να πας και εσύ τσιζιά. Και βλέπετε για ποιο λόγο το βάρους παίζεται, δεν ξέρω. Πήγαινες Κένεν, πήγαινες. Δεν ξέρω τίποτα. Και Renekton στο τέλος. Κατάλαβες, δεν παίξετε Renekton. Τουλάχιστον με το Renekton, μόλις έχεις flash, κάνεις ένα slice, flash, stun, έρχεται το jungler σου, σκοτώνεται. Δεν έχεις παραπάνω πιθανότητες να παίξεις. Αυτό το πρωτάθλημα είναι Ευρώπη. Ναι, είναι το ευρωπαϊκό πρωτάθλημα League of Legends, όπου έχει μερικά πολύ δυνατά παιχνίδια. Δυστυχώς, σήμερα δεν πήγε όπως θέλαμε. Red Bull gives you wings. Θα δούμε και τα επόμενα. Έχει τώρα Koi Shifters. Δεν ξέρω πώς μπορεί να πάει αυτό. Αλλά ελπίζω να μην είναι 3 gamer. Θα δούμε το πρώτο game, θα το απολαύσουμε και ανάλογα. Ποντάκια προς τιμήν των φίλων μας, όχι. Ρε, υπάρχουν champions αν θες να τσιζάρεις. Το θέμα είναι τι παίζεις, κατάλαβες, τι θες να βγάλεις. Οι άλλοι βγάλανε έξυπνα τον Yorick, βγάλανε τον Jax, που είναι δύο πολύ καλά matchups, τα πετάνε εκτός. Και εσύ πρέπει να παίξεις κάτι που... Γενικά βλέπετε, ακόμα και από το blue side παίξανε draft για το top τους, όπου τους δίνουν τα respect, ρε φίλε, καταλαβαίνουν πού πρέπει να παίξουν. Οι coaches δεν κάνανε κακή δουλειά. Μετά το δεύτερο game οι coaches κλάτσαραν πάρα πολύ για την vitality. Το δεύτερο draft ήταν πάρα πολύ ωραίο. Και στο τρίτο πίεσαν πάρα πολύ το champion pool. Δεν το βλέπουμε συχνά από τους coaches να κλατσάρουν έτσι. Θα μπορούσαν να έχουν μπανάρει και βάρους. Πολλά παιδιά, πολλά τώρα αν ζήσουμε μέσα στα αν τα ήπιαμε. Θα πεθάνουμε από συνήθεια. Να αλλάξουμε τίτλο. Λοιπόν, πάμε να δούμε το επόμενο game. Δεν θες, σας είπα θα χάσουν γιατί είχαν και το Razork. Δεν ξέρω φίλε, πάλι λέτε για το Razork, Δεν ξέρω, είναι σαν να παίζω solo queue. Προσπαθούμε κάποιος να φταίει, θα το δείξουμε έτσι με το χέρι. Παιδιά, ο Razork έφταιγε. Να ξέρετε, γι' αυτό χάσανε. Με τόσους νέους παίκτες στο LoL ο Faker ακόμα είναι καλύτερος. Όχι, αλλά είναι καλός. Ο καημένος ο Damned δεν μπορεί να είναι χαρούμενος. Και ο Μπάλο δεν πήρε εκτός. Yeah, but we don't need to talk about that part. Oh, sure. Well, we kind of do actually. It's kind of important. It is important. Because Sheo looked really good at them yesterday. I'm not gonna lie. Yeah, honestly, great stuff. Because it felt like for Shifters for so long, the conversation was, look,
Shifters τώρα με τον Jungler δεν ξέρω, μπορεί να τα πάρει και καλύτερα. Μπορεί να έχουμε ένα πιο ωραίο game από ό,τι περιμένουμε. And the big bonus, Nuke is smiling again. He has been sad for the longest time. He said that the team wasn't getting Drakes anymore. Early games were fine, but now with Sheo being back, his best buddy is back. Drakes are being stacked. Nuke is smiling. All is well in the world. Yeah, did an interview as well with Viv.gg saying, I'm really looking forward to the rest of Spring Split, which is today. Hey, that's optimism. That's optimism. Τώρα αυτό είναι το τελευταίο τους game, το τελευταίο game για τους Shifters. Going into summer. And speaking about summer, somewhere it's quite warm and toasty right now is Madrid, and the LEC Roadshow is going there next. It's like με πέταξε στο 17 chat. degrees and raining. It's raining. Somewhere it's quite wet at the moment is Madrid, and the LEC Roadshow is going there next weekend. You can get your tickets at lec.gg/mkoi. Obviously, the road trip we just had in Evry was amazing, and now we're going to go over to Madrid. Την επόμενη εβδομάδα έχουμε LAN πάντως, ναι. Αυτό είναι το τελευταίο game για αυτή την εβδομάδα, αλλά την Παρασκευή μόλις, την Παρασκευή, έχουμε LAN το οποίο θα παιχτεί στην Μεγάλη Ισπανία. Οκ, θα είναι εκεί πέρα η G2, η KC, η MKOI και η GX για 6 πανέμορφα best of 3, όπου νομίζω πως θα περάσουμε υπέροχα. Έξι είπα. Πώς είναι. Τι κόλλησα. Yes, traitor. Throw a teddy bear at him. Yeah, but for MKOI, if they win, they are locked into playoffs. Eliminates Fnatic and puts us to a top 6 and a bottom 4. Obviously, getting top 4 in the playoffs, in the regular season, super important as well. Οπότε βλέπετε ότι οι MKOI το win το θέλουν, δεν θα μπουν χαλαρά. Οι άλλοι είναι... Τελείωσε. Για τους Shifters έχει τελειώσει το split το τελευταίο τους game. Για τους MKOI είναι σημαντικό παιχνίδι. Οπότε ο ένας μπαίνει full χαλαρός, ο άλλος μπαίνει full tryharderός. Μπορεί να έχει σημασία εδώ. Μέχρι Τετάρτη θα σε βλέπω και μετά από 2-3 μήνες. Πάσε zone. Θα σου πάρω laptop να με βλέπεις αν θέλεις, πες μου. Περιμένετε λίγο, πρέπει να κάνω refresh το browser μου για να βλέπω το overlay. He's bringing out his own unique kind of champions in, like the Yone as a counter pick. We've seen him in the Aurora. If you give him the Orianna into his ear, he could absolutely pop off. It feels so difficult to match him because he always seems to find some sort of lane bully or some way to pop off in the game. He really does, and the question is, can he pop off against Shifters? Πριν πήγε 2-1, boys, 2-1. We're going to hand it over to the casters to break down the final series here in the LEC studio for the spring regular season. Yeah, that's right, because next week we're in Madrid, if you haven't heard, so tickets still available if you want to go in. Πάμε ρε φίλε, πάμε. Μας γείωσαν λίγο και μας γείωσαν. It's over for Fnatic, playoffs decided. Shifters win, we go to next week with stakes to find that last playoff. Μας τέντωσαν, φεύγουμε στεναχωρημένοι. One of those teams is actually going to the road. Yeah, and then next week they'll be the fighting for seeding, right, in playoffs. Έχει καμία σχέση, δεν πάω σε ζώνη, γιατί 3 μήνες off. Who can secure the extra loss in our upper bracket? True, because 5th and 6th are single elimination. Yeah, exactly. So it's a pretty scary spot to be in if you don't secure that top 4 spot. And it's looking pretty competitive right now. Right now, KOI have 4 games remaining, with this being one of them. KOI τώρα έχουν 3-2, έτσι. 3-2, οπότε αν χάσουν πάνε 3-3. Και παίρνουν μέσα στη Μαδρίτη τρομαγμένοι. Altsif δεν είναι φίλε πάνω παίξει τη θέση τους. Το θέμα είναι να βλέπεις το game όπως είναι. Οκ, σήμερα π.χ. δεν. Τώρα τι να κάτσα φλεϊμάρεις. Θα σου πει στο τέλος, είχαμε ένα insane game από τον Upset, insane game. Έβγαλε 50% του damage της ομάδας. 50. Αλλά η Vitality ήταν καλύτερη, τέλος. Ήταν καλύτερη, τέλος. Ξέραμε ότι θα είναι καλύτερη, το περιμέναμε. Για να μην θέλαμε να το δεχτούμε. Μερικές φορές η απάντηση είναι απλά αυτή, ο άλλος ήταν καλύτερος. Το είδα τώρα, γύρισα αβατάριους, έχασες game! Ευτυχώς δεν ήσουν. Hot damn. That's my hot take. That is a take. Yeah. Πάλι κάνουμε κλείσει τον Τζότζο. Ακούω. When we spoke to Nuke, he says that basically playing against this team is basically
playing against mid. If your mid is good enough, then you stand a chance. Yep. And then Nuke said, my form isn't the best right now. Oh, dear. Yeah, but I genuinely think Jojo's having a phenomenal split. We'll see if he backs up my words or whether or not I will look like a fool. As with Το matchup του Watch βέβαια είναι Rooster vs Mirwin. Mirwin. How strong that man in the mid lane does in fact look. So here we go. Ashe is in, removed alongside the Orianna, and what else will we see? Karma's just disappeared from the ban table. She's gone. Hey, Karma, τι γίνεται ρε φίλε? Seraphine seems to have risen up. We talked We about forgot. in the day. Will that hit the ban table? Maybe Rumble, another champion that is so commonly seen in the top lane. But I do feel like as well, we're seeing things like the Nautilus open again, the Vi's open again. The Pantheon we talked about in Europe is not first priority, but μετά από το προηγούμενο νομίζω το πάραμε και εγώ. An even bigger one, right? As Varus goes, probably MKOI watching game 1 backstage. Ο Rooster έχει counter pick και ο Rooster είναι ο παίκτης με τα καλύτερα counter pick στο league. Από αυτά που έχω δει. Έχει παίξει Irelia, έχει παίξει Akali. Παίζει Varus, παίζει Vayne, παίζει τα πάντα. Παίζει τα πάντα, είναι τρομερός ο Rooster. Ο Rumble του χθες έκανε άρρωστα πράγματα. I was going to say, is it not just the Ezreal response now? I feel like we've seen Ezreal paired with a bunch of different AD carries. Ezreal Bard, Ezreal Seraphine, Ezreal Nami. Ezreal has all sorts of partners in crime. You could do Ezreal Yumi too. Or you could indeed. Yeah, Ezreal feels like the hot stuff right now in the AD carry department. Ezreal is hot stuff. Paddock has played now 7 games of Ezreal if he locks this in. Lucian. Θα πάνε για το κλασικό τους Lucian Milio. Paddock μαζί με Trimby. Οι τυπάδες έχουν ένα combo ρε. Οι τυπάδες ξέρουν 2 picks. Ξέρουν 2 picks. It's over. No, Milio's going to be locked in here. Because I feel like it could be taken away, right? Well, there's no reason not to lock a jungler if you want. You reckon? Γιατί αν σου πάρουν το Milio θα παίξεις Namel. Θες Milio. I think Milio Caitlyn I've seen. Okay. Let's go Milio Caitlyn. Ξέρεις κάτι, εγώ θα σλάμαρα Milio Yunara τώρα ρε. Δεν κάνω πλάκα. Milio Yunara. Yep. You could even do Lucian Braum. Θα τους έλεγα πάρ' το. Ooh, bit of a cheeky hover there. Shout out to the Twisted Fate top lane. Όμως θέλω go Jojo. Πέρα από την πλάκα είναι ωραίος ο Jojo. Είναι πάρα πολύ καλός laner. Νομίζω ότι ο Jojo μετανιώνει λίγο που ήρθε Ευρώπη. Πέρασε καλά. Δεν λέω ότι δεν πέρασε καλά. Al-Azir. Αλλά θα ήθελε να είναι μαζί με τον Inspired. Να τρέχουν όλη την Αμερική για πλάκα. Ωραίο κομμό. Πρέπει να πάρουν support. Πρέπει να πάρουν support, δεν μπορούν να κάνουν κάτι άλλο. They do, because otherwise they'll lose Milio and Nami. Right, so then Koi get a lot of freedom with bans. Yeah. To ban out the things that they potentially find annoying. Meanwhile, Θέλω να δω Jojo vs Yahoo. Νομίζω ότι ο Jojo τον καπάρει. Ο Yahoo δεν με έχει ενθουσιάσει καθόλου. So I think this is an evolution in the meta that we are seeing, the prioritization of the top side of the map, and then just kind of. Νιώθω ότι ξεκίνησε ok, αλλά δεν έχει βελτιωθεί πάρα πολύ από τη στιγμή που ξεκίνησε. Τον R θα στριμάρει ο Πανούλης σίγουρα. Μπορείτε να πάτε μια βόλτα από εκεί να ρωτήσετε τον στριμάρει. Caitlyn first. That makes sense. Caitlyn's good. But other side, as you said, MKOI can just start banning solo. Rick. Okay, there goes Yorick. Yep, good. Πιστεύουμε ότι ο Rooster δεν έχει counter pick σε Jace. Όντως. Play something like a horrible matchup into the Jace. Όντως. They might get rid of Akali. I don't know how much of an Akali player Nuke is. I can double check. But in my mind, he's not like this huge Akali player. Αλλά και Αζιράκι στον Jojo τον έχουμε γκλεϊζάρει για το πόσο δυνατός είναι. Το Azir κουβαλάει games. Πρέπει να καταλάβετε ότι οι MKOI τώρα παίζουν για τη ζωή τους, ρε φίλε. Οι MKOI δεν μπορούν να χάνουν. Δεν τους παίρνει να χάνουν. Θα χάσουν τη δουλειά τους οι μισοί αν χάνουν. Και μετά μπανάρουν και Nautilus. Οπότε αφήνουν Corki, Nami, Yunara, Lulu. Ας είναι εκτός. Αφήνουν Ezreal, αν θέλουν να πάνε Ezreal Nami, ο Σούπα και ο Αλβάρο. Van Vayne. Οπότε τώρα τι θες να παίξεις versus Jace. Ας είναι και το τέλος. Player amongst that you can have in the conversation of top 3 for top lane. Yeah, for sure. Which is rare. Like it is quite rare. Bottom team usually it's multiple roles that are letting the side down. I don't think Roost is one of them.
Τι ο Νιουκ θα πάει να κάνει skill check. Είπα και εγώ, τρόμαξε. Παιδιά, η Ιταλία γυρνάει στο μέτα πάντως. Καταλαβαίνω ότι δεν έχει το face rush, όμως έχει το Deathfire Touch. Καλίστα Ρενάτα. Δεν το σκέφτηκαν καν. Απλά κάνανε insta-lock. Πάρ' το, λέει. Είναι Ρενάτα σε Μίλιο, όπου το παιδάκι μπορεί να καθαρίσει το ulti, δεν διαφωνώ. Αλλά πηγαίνουν για το lane. Παρά να σε πρεσάρουν στο lane. Αν έπαιζε Sion ο Rooster θα τρελνόμουν, δεν θα το πίστευα. Fucking demon. Γι' αυτό μου αρέσει ο Rooster, ρε φίλε. Ο Rooster δεν έχει... Δεν έχω την απ' Πάρ' το, Ιρέλια! There's no way Aurelia's 5 wins, 4 losses this split. Production, I need a double check on that. Ισχύει, δεν έχουμε παίξει 9 games στη Irelia, κάτι πάει λάθος. Yeah, but I swear we're only at 5. I must be hallucinating. I don't remember 9 Aurelia games this split. Neither do I. Αβατάριζουμε θα πει στο κούτελο του Mirwin. I'm gonna go pick some bands as well. And I see 2 mid with 0 and 2, and I see 2 top. I think it's 4. It's 2 and 2 in total. Ο Rooster έχει παίξει πάντως το Ιρελιάκι. Το έχει δείξει ότι ξέρει να το παίζει. Δάχτυλα παιδιά, αν θέλετε πάρετε predictions. Καταλαβαίνω ότι αυτή η σειρά σε σχέση με την προηγούμενη είναι πολύ πιο πεσμένη. Λογικό. Doesn't really get outscaled in the same way that she often does because she's not really playing into many tanks. And the Renata just got a lot more value because she's now playing into Irelia Pantheon. I feel like that if they'd gone something else top lane, the Renata would have had less value. But now into double melee, Renata should have a much more favorable time. Meanwhile for Shifters, again, they want to play through picks, they want to play through side lanes. This should be a very interesting game as it's going to be very Φέρετε πολύ καλό το combo των Koi. Σαν combo είναι καλύτερο. Είναι πολύ καλύτερο, αλλά οι άλλοι έχουν αυτό το clutch factor πάνω τους. Όπου παίζουν χωρίς καθόλου πίεση και ποτέ δεν ξέρεις τι μπορεί να βγάλει αυτό. Μπορεί να βγάλει μερικά πολύ ωραία διαμαντάκια. Είδαμε σήμερα τον Doran να παίζει η Irelia. Παιδιά, το Irelia έχει βρει τη θέση του στο μέτα. Χωρίς πλάκα, έχει βρει τη θέση του στο μέτα. Τελικά παίζει Storm Rider Search on you. Leaders played it twice. Remind me, his score was like 2-5 in that game. I mean, something like that. That was a hard game, but it did happen in front of a French crowd. That it did, yeah. So, yeah, my general sentiment on Aurelia is so far, every time we've seen her, she's really, really well in lane. So she's good into the matchups that she's very good into. Ξεκίνησε με W για να τρεϊντάρει και παίζει με Conqueror. Αυτό που θέλω να πω είναι ότι προσωπικά θα άφηνα τον Μπουκάντα να τελειώσει το split. Γιατί έχω βγει ήδη τελευταίος. Οπότε τώρα τον αλλάξω jungler για να παίξω 2 games όπου έχω βγει ήδη τελευταίος ή πρώτο-τελευταίος. Κατάλαβες, δεν μου δίνει κάτι τρελό. Οπότε τουλάχιστον για τον Μπουκάντα να του πω αυτό είναι το αποχαιρετιστήριο δώρο σου. Γιατί τον έδιωξαν μετά το LAN όπου έκαναν τα ντύλια. Από την άλλη είναι καλό practice για την ομάδα. Το ότι έχετε ο SEO από τώρα, πρακτισάρεις από νωρίς, τον φέρνεις στο stage, να το βρείτε λίγο στο stage μαζί, να είσαι έτοιμος για το επόμενο split. Αλλά πολλές ερωτήσεις, πολλές ερωτήσεις. Which I think is hard counter Irelia. There's a couple of champions that like you run exhaust against and massive counter. One of them is Kennen. Kennen's the biggest one in the game. Another one is Zed, where it's like I'm all inning, I'm exhausting you. Or we saw leader Zed, you know, earlier in this. Είναι πάντα καλά το Clash Royale. Τι λέει αυτός? Mel into him, but he got exhausted and got solo killed. So nice take here from Super as Kalista Renata returns to the league. Second game played here. I'll have to do some digging to find out who played the first one, but at the very least it was a loss. And it was Paddock μερικά χαμένα skills από το bot lane της MKOI. Που είπαμε, αυτοί που κινδυνεύουν παραπάνω είναι το bot και είναι και το top lane από άποψη ποια θα είναι η μοίρα τους. Ο Σούπα το παίζει αυτό, το εξωστάρει. Ωραίο στανάκι, περνάει πάρα πολλά spears. Δεν φαίνεται καθόλου κακό αυτό το trade. Θα τους πάρει το Summoner, αυτός δεν έχει barrier, οπότε έχει... Κοίτα, δεν ανταλλάζουν barriers, στο τέλος θα ανταλλάζουν καλό trade. Δεν το περίμενα, νομίζω ότι θα χάσουν λίγο παραπάνω στο Παντάκι και ο Trimby. Αλλά το Lucian Milio φαίνεται τσίτε, φαίνεται πάρα πολύ καλό.
Yeah, it's because Elyoya realized that my bot lane doesn't have the HP to contest this grab. Sadness, ξέρω ότι είναι φίλο το Clash Royale, αλλά παίζεις Clash Royale τώρα for real. Μηδέν φόβο. Το λες. Part of the reason why I thought that they picked this bot lane was so that they could actually fight the melee illusion, but they are losing, and now they're at the threat of a dive. And you know what? This is going to be dangerous here. Ισχύει και εγώ περίμενα ότι θα το πήραν για να κερδίσουν το lane, αλλά το lane δεν πάει και πάει. Όπα. Ωραίο. Κομπάκι. Damage. Flash. Ο Elyoya σκέφτεται αν πρέπει να κάνει flash ή όχι, αλλά βλέπει την κλωτσιά από το παιδάκι. Στο top lane, Ρουστεράς. Γιατί δεν παίζεις grass με το πέρα στο Jace, δεν είμαι σίγουρος. Αλλά είπαμε, η Irelia στο lane εναντίον Jace. Βλέπετε ότι είναι πολύ επικίνδυνη. Yeah, I mean, it's one of the advantages of the Irelia lane, your ability to have kill threat on your opponent as early as level 4. Δεν ξέρω, νιώθω πως αν σκεϊλάρουμε, απλά ο Azir είναι το καλύτερο champion στο game. Μόλις σκεϊλάρεις, ο Azir είναι το καλύτερο champion στο game. Το πρόβλημα είναι πως αυτή η Irelia θα είναι πάντα ενοχλητική. Βλέπουμε ότι ήδη πιέζει καλά το lane. Πηγαίνει back, ξεκινάει λίγο με τα components, γυρνάει με λίγο καλύτερα πράγματα. Teleport. Καλίστα θες είναι ωραίο, έχουμε καιρό να το δούμε το καλίστα θρες. Η Καλίστα είναι σε φάση καινούργια ότι λέει η γυναίκα μου είναι νάτα πια. Θρες, get the fuck out. Θρες, σε θέλω. Έφαγε το stun, αλλά ο Rooster ας παίξει το spell του εκεί. Even trade. Ναι, μόλις η Irelia πάρει 6, αυτά τα trades είναι flash. Είναι επικίνδυνα. Μου λέει Rooster, σε παρακαλώ, θα χάσω τη δουλειά μου, σταμάτα. Οκ, σε παρακαλώ. Rooster λέει, ακούστε λίγο. Εδώ ήμουν ο Mirubin, θα έγραφα. Rooster, έχεις παίξει insane όλο το split. Οκ, σε έχουν κάνει για GOAT. Κινδυνεύω, αδερφέ μου, άσε με να κερδίσω. Εσείς δεν χάνετε κάτι έτσι κι αλλιώς. Για να κρατήσω τη δουλειά μου. Εγώ αν ήμουν Rooster θα έλεγα παιδιά σεβαστό, θα τον αφήσω να κερδίσει. Ένα game. They're playing a little bit cautious here. Wave's going to be pushing in regardless, so it's in a nice spot as we go back to top lane. Rooster's waiting. When is the ulti up? It's very close. Vanguard's edge almost there. Waiting for that minion to die. This melee minion here. He's going to Q it and then ult. Q? No, he just takes it. No, okay. I thought he's going to Q ult send it. Δεν ξέρουν που είναι οι junglers. Και... He's also got a lot of health. Απέτυχε το stun, απέτυχε το stun. Αλλά είναι flash. Βλέπετε, ακόμα και με το μισαριστό stun, πάλι. Οκ, πάλι τους έβαλαν στη θέση τους. Εδώ, φαίνεται λίγο περίεργο ότι δεν θα κάνουν contest η MCOI. Θα δώσουν τον Δράκο, ανεβάζουν τον Jarvan τους προς το mid lane για να πάρει το level 6. Αλλά φαντάζομαι τον πέτυχε stun, τον είχε καθαρίσει. Και ο Mirwin αντί για να πάει steel caps για να αντέξει λίγο το matchup, έχει πάει το lethality και ξαναλέω παίζει χωρίς γκρασπάκι. Το γκρασπάκι εκεί τη δίνει extra HP, μπορεί να βοηθήσει πάρα πολύ. Nice combo. Τείχος, flash, μείον ένα summoner, ο Τζότζο το βλέπει, το αρπάζει. Πιστεύετε ο Rooster θα μείνει στην Ευρώπη ή θα φύγει να πάει Κορέα? Δεν ξέρω τι ακριβώς θέλει, αλλά με το πώς έχει παίξει, παίζει να πάρει και spot στο LCK. Υπάρχουν ομάδες που θα τον έβαζαν να παίξει εύκολα και θα ήταν βελτιωμένες ομάδες μαζί του. Φαίνεται πάρα πολύ καλός. Σαν λέω, όχι top ομάδες, αλλά... Οι μπρο ποιον έχουνε? Τον casting. Πόσο χειρότερος μπορεί να καταλάβεις? Η Μπρόι και η RX, η Ενόγκσιν, Kingen, τα άφαγε στα ψωμάκια σου λεβέντη μου, επόμενη γραμμή. Και ο Kingen είναι ο μεγαλύτερος φλίπας τελευταία. Ήρθε τώρα για καινούριο αίμα, φτάνει, τα ονόματα δεν μας κουβάλανε μέχρι το 2025. Πάνε για dive top. Ο Μύρονας λέει αν κάτσω εδώ, είμαι cooked. Γιατί δεν βλέπει μη το κάνει, παιδιά, μόλις την αλήθεια θα περπατήσει.
hopefully going to be an exciting weekend. But that's where a lot of wins and losses are going to be racked up. Especially Πάντως βλέπετε το πρόβλημα του LCK. Όλες οι ομάδες είναι τόσο στακαρισμένες που είσαι τόσο καλός. Μπορεί να είσαι καλός δε σαν το Rooster και να μην μπορείς να βρεις ομάδα. Να μην μπορείς να μπεις σε μία ομάδα, ρε φίλε, να κάνεις καριέρα. Δεν τον σκοτώνει. Right. Δεν τον σκοτώνει, δηλαδή δεν ήταν και μακριά. Μπρο, Rooster, μ' αρέσει πως παίζεις. Ναι, ο άτιμος ο Mirwin κρατιέται, με νύχια και με δόντια, αλλά κρατιέται. Then Rooster's diving the tower. Yep. So he has to be very deliberate with when he uses it, and his timing was good. So he walks Τι έργο παιχνίδι είναι αυτό, ρε φίλε. Μόνο top βλέπουμε. Rooster, κάνεις content. Αν είχε τάμπης, ναι, με τάμπης θα ήταν πάρα πολύ δυνατός. So he's not in any danger of the wave being frozen on him. The blade of the Ruin King, though, now only one component away. Τα έβγαλε. Τα έβγαλε τα steel caps, σε λίγο θα έχει και flash, οπότε μπορεί να ξεφύγει από το επόμενο trade. Wait, δεν έχει combo. Nasty. Εδώ ο Jojo προσπάθησε να κάνει κάποιο engage. Αλλά ο Nuke είναι σε πάρα πολύ καλή θέση. Παιδιά, να θυμηθούμε ότι η Irelia έχει τα προβλήματα στα fight. Ότι η Irelia τώρα αντίον Renata, Kalista, Azir πρέπει να είναι μπροστά. Αν έχει items, θα είναι πάρα πολύ καλά. Το τρώει ulti Pantheon, Πάει. Δεν έχει flash. Χτυπάει μακριά την Irelia για να σώσει το damage, αλλά αυτή φλασάρει μέσα στο tower και μπορεί να πάρουν το kill. First blood για τον Sheo. Θα το ξαναπώ, το παίζει τίμια. Δεν έχω κανένα παράπονο με τον Μύρονα. Σούπα φλασάρει. Αν ο Αλβάρο κινδυνεύει, θα το τραβήξει. Κάνουνε teleport. Πάνε για να πάρουν τα πολλά. Το θέμα είναι με τι θα φύγουνε. Πετάνε τον Αλβάρο μέσα. Αυτός φλασάρει μακριά. Μπαίνει ο Αζίρ. Και μετά τρώει κλωτσίτσα πάνω στις πέτρες. Ο Αζίρ είναι low. Κάνει τείχο για να πετάξει μακριά τον Παντάκ. Ο Ελγιόγια περιμένει. Αλλά τώρα θα ουλτάρει για να φάει τον Snook. Θα πάρουν μόλις ένα kill. Δείτε πόσο low είναι όλοι. Πήγαν να τους γυρίσουν εδώ πάρα πολύ όμορφα. Ο Τζότζο, όχι ρε, ο Τζότζο έφαγε insane κλωτσιά από τον Dreamby. Ήταν MVP αυτή η κλωτσιά, τώρα χωρίς θέλω να το δείτε πάλι. Γιατί εδώ ο Τζότζο κανονικά πάει να πάρει 5 kill. Θα πεθάνουν και οι υπόλοιποι και εδώ μπαίνει και δείτε κλωτσιά. Μπαμ! Και είναι πάνω στις πέτρες, οπότε τρώει και stun. Άρα δεν μπορεί να ουλτάρει επιθετικά. Έχει φάει άπειρο damage. Ο Ελγιόγια δεν ξέρω, γιατί δεν κάρφωσε ξερό κόμπο πάνω στο Nuke. Θα μπορούσε να καρφώσει έτσι ξερό. Μπαμ! Static Sieve, Kalista. Ναι, το είχα ξεχάσει αυτό, είναι το καλύτερο του item τώρα. There's a good handshake, stops Paddock from advancing, getting more damage down. Είναι και οι δύο junglers κάτω. Τώρα ποιος μπορεί να παίξει με το ulti του. Sheo μπαίνει μέσα. Ο Μπουκάντα εδώ είχε πεθάνει, by the way. Δεν θέλω να είμαι κακός, αλλά ο Μπουκάντα εδώ είχε πεθάνει. Τους έχουν πιέσει πάρα πολύ όμορφα. As it isn't just naturally looking for advantages without ultis. It almost feels like he's forced to hover the spot side of the map. Ναι, γιατί ο άλλος μόλις δασάρει αυτό το Lucian Milio είναι δαιμόνιο, Έχουμε δει στάτη Κάισα καθόλου. Δεν το έχουν προτιμήσει καθόλου. In anticipation of Sheo's early gank, and I mean, he is the, I guess, return because BDS was rebranded to Shifters. Sheo was originally on that roster. Δεν τον πήραν τον Δράκο βέβαια. Επειδή ο Ελγιόγια έμεινε bot, έκανε τη βόλτα του. Δεν πήραν τον Δράκο. Τώρα αυτό το game είναι Jojo πιούν. Είναι πώς θα παίξει ο Τζότζος. Γιατί βλέπω ότι οι Shifters είναι λίγο πιο έτοιμοι. Ο Mirwin νομίζω πως δεν ξεφε... wait, ήταν κακό το stand της Irelia. Οπότε έψιλον τον Pantheon, αν θέλει να το κάνει και μετά να φλασάρει. Δεν έχει έψιλον, παιδιά. Δεν έχει έψιλον, τον έχουν πάρει τρένο. Πάλι ο Rooster κουβαλάει. Πάλι ο Rooster κουβαλάει. Τι παιχτάρα είναι αυτή.
Elioya's here. Okay, he wants to send it, flag and drag. Περιμένει τον Τζότζο για να τον πετάξουν στο tower. Πετάνε στο tower. Ασάρι μέσα στα μήνες, δεν ξέρω τι κάνει τώρα. Αλλά είναι shutdown στον Τζότζο. Οπότε ο καλός τους παίρνει kill. Ήταν μια καλή λύση. Εδώ λέει ο Mirwin, παιδιά, μπορούμε να το κάνουμε αυτό όταν είμαι top lane. Όχι, φίλε μου, θα υποφέρεις. I want to say what we did miss in that top lane was the fact that Rooster kind of baited the back. It was quite intricate. But Mirwin ended up backing off without TP. Minion wave got pushed in. And that's what set up the bounce back for Rooster to make. Το Smolder θέλω να δω αν θα παιχτεί στο LEC, όντως. Έχω μια πολύ μεγάλη απορία για το πώς μπορεί να πάει αυτό το pick. Τώρα αυτό το lane swap του συμφέρει. Μπορεί ο Azir να πάει να laneάρει στο top lane. Φαίνεται λίγο πιο εύκολο από το να παίξει ο καημένος ο Mirwin εναντίον της Irelia. Γιατί όσο παίζει versus Irelia, φαίνεται να είναι στόχος, τον στοχοποιούν και τον εκμεταλλεύονται. Εδώ μπορεί να πάνε για κάποιο Summoner Static Shift, στον Supa είναι έτοιμο, οπότε έχει αυτά τα extra procs από το passive. Combo στον Trimby για να του πάρει το μισό HP. Βέβαια τώρα κλείνεται από τον Seo, όπου τον βλέπω από το Ward. Βέβαια ο Supa περπατάει, φεϊλάρει το jump. Supa λέει oops. Leaves himself susceptible to getting stunned up, forces the heal out from Alvaro, which he didn't really need to spend. And so now the Dragon's going to be started off. Sheo, he should feel more than confident. He's got the push in bot lane thanks to Rooster. The mid wave has been contested. Τη στιγμή που joinάρε ο Seo, ο Trimby για κάποιο λόγο παίζει καλά. Δεν έπαιζαν άσχημα, μωρέ. Φαινόταν πολύ διαφορά στο jungle. Ο Μπουκάντα τους είχε χάσει πάρα πολλά games. Εγώ θυμάμαι πάντα οι shifters να έχουν τρομερό early game. Και είναι, κοίτα, είναι λίγο λόγω του Rooster. Ο Supa είναι lost. Τώρα εσύ πετάχτηκες πάρα πολύ μπροστά. Το μπαφάκι νομίζω ότι τρολάρει ο Παντάκ. Όπα ρε, τι έπαιξε! Πετάχτηκε πολύ μακριά με τον dash. Νομίζω ότι τρόλαρε λίγο εδώ ο Παντάκ. Το ήθελε υπερβολικά πολύ το kill και είναι versus Renata και οι άλλοι απλά τον κλείνουνε. Ήταν μια καλή ευκαιρία. Κάνουν dive στο bot αν θέλουν με το ultimate του Seo για άλλη μια φορά. Βέβαια ο Μύρονας μπορεί να πάρει το wave. Ο Pantheon έρχεται. Πάρ' το wave τουλάχιστον, Λεβέντι Μπου. Πάρ' το wave, δεν θα ζήσεις. Φλασάρει μακριά, παίρνει το flash και από τον Rooster. Το τρίτο kill από τα 3 kills που έχουνε είναι πάνω στον Mirwin. Wait, Trimby. Παιδιά, εδώ πιστεύετε οι Ισπανοί τον Mirwin τον κράζουνε τώρα. Λένε bro, this guy always behind in lane. Change him. Είναι παιχταράς ο Rooster, δεν ξέρω, δεν τον έχω δει να χάνει lane. Αυτός και ο Νάκο παίζει να τους βάλω 1-2. Δεν είναι καν αστείο. Δεν είναι καν αστείο ότι αρχίζω και αλλάζω τόσο πολύ την άποψή μου για τον Rooster, όπου θέλω να τον βάλω δεύτερο καλύτερο top laner του League. Έχει κερδίσει πάρα πολύ τελευταία. Γιατί δεν παίρνει Rooster, γιατί ο Rooster παίζει τις shifters. Well, GX aren't playing in this game. But they're not, so he can't really defend it. But he is playing next weekend. He's playing next weekend. And watch Lot next weekend, all of a sudden... Το ωραίο αυτό πάντως με τα stacks από το static. I'm ready. I'm ready to watch. But we won't see Rooster next weekend. That's true. So we just have to kind of feel this series, guys. Yeah, this is Shifter's last game of the splits. They're very much playing for pride and playing to... Αλλά πάλι full counter picks παίζει, αλλά αν μπορεί να παίξει όλα τα counter picks, τι μπορείς να του πεις. Όταν η αντίπαλη ομάδα πρέπει να κάνει 3 bans για τον Rooster και ο Rooster βγάζει πάλι counter pick, τι μπορείς να του πεις. Ο άλλος πήρε Jace, που είναι από τους πιο δυνατούς laners, μπάναραν 2 ή 3 top lanes για να περιοριστεί λίγο άλλος και πάλι τους τρέχει. Θέλω τον Seo εδώ. Ο Seo σκέφτεται να φλασάρει. Τι ήταν αυτό. Βρω, Τζότζο μπήκε πάρα πολύ ευθεία. Φλας για φλας στο τέλος. Είδε το Rooster και είδε το Χριστό μπροστά του. Jojo actually played that mega well. He throws out an early ultimate to keep... Κάνα το παίξε. Αυτό με το Blast Cone ήταν λίγο funny business. Κάτσε μη σου μπει. Oh! Τι glide ήταν αυτό, παιδιά. Μου αρέσει πάρα πολύ αυτό που βλέπω. Mechanical matchups. Όπα. Όπα. Δεν πάω, λέει ο Αλβάρο. Δεν πάω. It's static shift close, by the way. It is indeed. So, fun fact.
Εδώ Ελιόγια, πώς και δεν πάει bot να καρφώσει ulti στην Ιρέλια, να βαράει ο Αζιράκος for free με τους στρατιώτες. Αλλά μου αρέσει τεράστιο champion pool και είδαμε ότι παίκτες από τον Knacko, όταν έχεις τεράστιο champion pool, μπορείς να πάρεις blind picks και πάλι να είσαι αυτός που πιέζει. Έτσι, να το πούμε και αυτό. Μπορείς να πάρεις blind picks. Oh, Nuke. Oh, Nuke, αυτό λίγο περπάτημα. Κλείς τον μέσα, λέει. Χιάσανε τον Trimbus. Τον κυνηγάνε λίγο, αλλά ξέρουν πως δεν μπορούν να προωθηθούν πάρα πολύ. Οπότε το game καθυστερεί και το πρώτο tower πέφτει για την Ταλίγια. Ή όχι, έχει πέσει στον bot, ρε. Έχει πέσει στον bot, το πήρε η Irelia πριν πάρα πολύ ώρα. Το Bantam το έχουν παίξει ωραία, γιατί επέλεξαν έναν, τον αμπιουζάρουν πάρα πολύ. Τον ψηλό έχουν βγάλει εκτός παιχνιδιού. Ο Mirwin είναι 2.000 gold πίσω στο top, που στο top είναι πάρα πολλά, γιατί στο top είσαι φτωχός. Οπότε αν είσαι φτωχότερος... Ο κάνει πολύ damage ο Τζότζο. Και ακόμα δεν έχει items. Σε ό,τι buffs έφαγε, ο Σέο πάντα έπαιζε ok. Δεν ξέρω γιατί έφυγε, δεν καταλαβαίνω τι είχε γίνει και έφυγε από τον οργανισμό. Είχαν θέμα με τον coach. Είχαν θέμα μεταξύ τους. Δεν είχε λόγο να φύγει, ήταν πολύ ζευγαρωτός με τον οργανισμό. Και έκανε σε πολλούς εντύπωση. Και μετά τον Σέο δεν βρήκαν κάτι να φυλάρει το κενό. Έβγαλε Rocket Bell ο Τζότζο και δεν παίζει με mana item, οπότε βλέπουμε λίγο ότι είναι low στο mana του. Αλλά γκρουπάρουνε και εδώ είναι όπου η Irelia χάνει μερικές φορές τη δύναμή της. Η Irelia όταν μπαίνει στα team fights είναι λίγο πιο δύσκολο pick να εκτελεστεί. Θα μάθουμε τώρα. Ο Mirwin παίζει λίγο μπροστά, το Kalink ανοίγει. Η Ρενάτα βέβαια μπορεί να κάνει μία ulti και ο Ελιόγια περιμένει. Θα τον κλέψει με τη σημαία. Έκλεψε τον Δράκο με τη σημαία. Ο Αλβάρο δέχεται πάρα πολύ damage, αλλά ο Τζότζο βαράει ελεύθερος καθ' όλη τη διάρκεια του fight. Μπορεί να πάρουν ένα kill και μετά να κάνουν ένα κατακλυσμό πάνω στον Παντάκο που κάνει τον Τάσο του μακριά για να φύγει από τον Ελιόγια και να πάρει και το κιλάκι. Ο Σούπα δεν μπορεί να προωθηθεί και αυτός μέσα τώρα για να πάρει το kill, αλλά φλασάρει για να πάρει το δεύτερο. Όσο ο τείχος του Τζότζο εκτελεί και συμφέρει πάρα πολύ την ομάδα του για να φέρουν το game στα ίσα του με 2.000 gold lead. Θα πάρουν το Δράκο και το fight και μετά μπορούν να πάνε και στο mid. Ο Αλβάρο λέει τι κάνω εγώ εδώ. Ω, flash! Περίμενε. Ο Τζότζο δεν μπορεί να κάνει dash γιατί θα φάει stun. Αλλά ο Αλβάρο ζει. Και τώρα ο Nuke πρέπει να παίξει με τον Τζότζο. Αλλά ο Τζότζο έχει και red buff. Τρώει το stun. Φέρνει στρατιώτες και πεθαίνει από τον Trimby. Άρα Τζότζο είσαι καλός, αλλά εδώ πέρα το τρέξαμε λίγο. Fun fight, αλλά κλέβει τον Δράκο με τη σημαία. Αν δεν κάνω λάθος, τον πήρε με σημαία, παιδιά. Για να δω. Ναι. Τον πήρε με τη σημαία. Τα troll games του Heretics, ο Heretics απλά είναι κακός οργανισμός, είναι ο χειρότερος οργανισμός στο LEC. Οι Heretics πρέπει να τα μαζέψουν και να πάνε σε άλλη παραλία. No offense. No offense! Means that MKOI end up overall winning the fight 3-for-2 in their favor. Dragon secured and they deny soul point from Shift. Ωπα ρε, ο Σούπα πόσο gold πήρε από το fight, τα πήρε όλα. Νόμιζα ότι ο Τζότζο πήρε μερικά από αυτά, αλλά βλέπω ότι ο Σούπα είναι 1.700 gold μπροστά με την Καλίστα. Με τις καινούργιες μπότες. Και το έχουμε πει, παιδιά, όταν θες να είναι μπροστά κάποιος θες να είναι το ίδιο σου. Ρε, η Team Heretics δεν νιώθω ότι προσπαθούν, δεν νιώθω ότι κάνουν τίποτα. Δηλαδή λένε ότι πάμε να φτιάξουμε roster, φέρουν rookies πέρσι, διώχνουν τα rookies σε ένα χρόνο, λες και το rookie σου θα παίξει κόλλια, είναι όλοι ο faker στο πρώτο του split. Και φέρνεις πάλι rookies και αρχίζεις και διώχνεις πάλι. Έχει τρελαθεί ο Σούπα, δείτε το τι κάνει. Δηλαδή εμένα κάνω κάτι τέτοια. Είναι κακό management μετά από ένα σημείο. Αποφάσισε ρε μπρο. Για να τον κόψει και αυτό θα ήταν insane play. Θα ανταλλάξουν εδώ mid laners, θα πεθάνει ο Τζότζο. Δεν θα πεθάνει ο Τζότζο, παιδιά, έχει πάρα πολύ βοήθεια. Oh my god! Είπα ότι δεν θα πεθάνει, έχει βοήθεια, αλλά
Δες εδώ τι πήγανε να γυρίσουνε. Βλέπω τον Σέο. Ο Ελγιό γιατί κάνει το κόμπο και πηγαίνει να παίξει με το Q. Και τώρα ο Γιώγια, κοίτα, έχει κάνει μόνο Q, οπότε μπορεί να κάνει κόμπο ανάποδα και να φύγουνε. Αυτό επιλέγουν να κάνουνε. Μαζεύουν και το support. Ο άλλος θέλει να πάρει το tower. Μήπως θέλει να παίξουν και το fight. Το παίζουν, παιδιά. Είναι καλό το ουλτάκι εδώ. Τους στέλνει λίγο ανάποδα και μετά teleport από τον Τζότζο τον πιούν που βάζει το tower μπροστά τους. Ο Mirwin λέει μάγκες μου! Κρατάω mid! Οκ, κρατάω το mid. Το κρατάς όντως, θα πεθάνεις εδώ, κύριε. Μάγκες μου, δεν κρατάω το mid. Έχει hull breaker. Δυστυχώς θα πέσει. Δεν μπορώ να κάνω κάτι. Μπορώ να κάνω κάτι. Εδώ λες το call. Yo, Mirwin, you're doing fine. To get the dream ulti is exhaust down, importantly. Or is it being used on someone else? And how much uptime do Jojo and Super get? Because right Hello, now, Shelby. it's a very strong mid laner with 2 items. Super now hits the terminus. And, you know, Roos is obviously built for some of these side lanes. So, whole break. Ακόμα εδώ, ρε, δεν φεύγω ποτέ, ρε, θα με έχετε τα πάντα εδώ πέρα. What looks like a wit's end. That third item is desperately needed for the strongest member of Shifters again. Τώρα αν πάνε να κάνουν Baron. Η Καλίστα είναι παντοδύναμη, παιδιά, γιατί τι γίνεται. Θυμάστε που η Riot μπάφαρε την Καλίστα για να έχει AP ratio στο ε και το AP ratio ήταν καλό. Τώρα έχει και Static Sieve, έχει και Rage Blade και τα δύο δίνουν AP. Και τα δύο είναι πολύ καλά items, οπότε η Καλίστα κάνει άπειρο damage με το ε με build, όπου είναι καλό. Είναι καλή γράφη που έχει κομπλέ. Ναι, είναι πάρα πολύ καλή. Έχει ένα θεματάκι ότι πάει πολύ πίσω η πλάτη. Θα ήθελα να είναι λίγο πιο μπροστά. Αλλά είναι ωραία αν θες να κάθεσαι σαν άνθρωπος. I mean, you win 1v1s. Yeah, okay. But Koi is just like, no, we're good, bro. But now, when Shifters Ναι, η Exer πρόβλημα. Έτσι λέγεται. You want to send your ulti on like a 5-man. Εδώ εδώ και 5 λεπτά κάτι κάναμε, κάτι παλέψαμε, όμως το game έχει καθυστερήσει σίγουρα. Οι δύο junglers έχουν HP, δεν είναι squeezes. Ο Mirwin περιμένει στην άλλη πλευρά, εδώ δεν μπορείς να κάνεις κάτι. Δεν ξέρω καν γιατί ο Sheo είναι εδώ και δεν πάει να κάνει dive στο top lane. And you can say that there is a TP supporting Rooster. This might turn into a dive. Blade surge again. Vanguard's edge goes to. I think that hit me actually. Γέρουνε όλοι top lane. Μπρο, τι κάνουνε! Εντάξει, ο Mirwin είναι τι. Είπε κάτι για τη μάνα σου, μπρο. Γιατί κάνετε ό,τι έτσι flash. Κυριολεκτικά είναι ο Lucian από πάνω. Κλείνει τον Mirwin και φλασάρουν δύο άτομα από τον τοίχο. Μπρο, τι σας έκανε! Μα την Παναγία, Teleport, flash, το bot. Mirwin, I mean, he just has to do his best in this game. Chill. He doesn't even have his tier fully stacked, by the way. We're 26 minutes in. Και αυτός, παιδί, από μία μάνα είναι. And as the great lyrics do go, once your tier is fully stacked, we know you'll come. Είδα το art της Irelia που πήγε, αλλά πάλι. Ήταν πολύ επιθετικό. Ισχύει έτσι κι αλλιώς εκτός είναι, οπότε πάρε να τραμπουκίσουνε. Αλλά πάλι. Εδώ αν είσαι η Koi, απλά ξεκινάς Baron. Λες YOLO. Δεν έχουν teleport τώρα στο Αλία. Στο chat τους γράφει «Cómo estás, señores, κάμα πεταβόρ». Εδώ έχει στακάρει τόσο το tier, τα δάκρυά του είναι τόσο πολλά που έχει 1327 stacks. Πού είσαι ρε μπανάρι. We can see it happening, we can see a way. They keep Fnatic alive. But McCoy have gotten so many opportunities, and Azir now has 3 items. Shadow Flame. And that is going to be a Jack Show's 4th for Super. Ο Super θα είναι tanky. As you do. Και ο Azir τώρα το damage που κάνει, αν καταφέρει να βαρέσει 15 δεύτερα στο fight, είναι it's over. Πρέπει παιδιά να πιάσουν τον Azir. Όμως και τίποτε. I tried for a little while, only champion voices, but like when there's like Lee Sin in the game and you just hear, yeah, cool, and that's all you hear. You don't hear minions. Ρε, γιατί μου το Καλίστα με static μου φέρετε broken.
Είναι υπέροχο. Όσο θα πάει Τζάξο και θα είναι άπειρα tanky, γιατί θα έχει resistances από 2 items. Και το Terminus σκέφτεται. Όπα, πλησιάζει. Hookshot. Το Ζάρι ήταν έτοιμος για όλα. Η Irelia είναι κάτω μόνη της, Αυτοί τώρα πρέπει να κάνουν Baron για να φέρουν την Irelia πάνω. Αλλά είναι λίγο διχασμένοι στο πώς θέλουν να το κάνουν αυτό. Και βλέπετε ότι η Irelia ακόμα βαράει το tower. Πρέπει να πάνε Baron. Χάνουν το side. Ξεκινήστε. Μα αν το ξεκινήσετε, το κάνατε κιόλας, παιδιά. Δεν καταλαβαίνετε πόσο damage κάνει καλίστα τώρα. Εγώ το έκανα. Εγώ το τελείωνα, ρε. Έκανα Baron. Σκάστο. Ποιος το πήρε? Να σας πω, δεν κατάλαβα. Το πήραν οι MCOI από ό,τι βλέπω. Και θα πάρουν και το fight. Ο άλλος πάει να τελειώσει το game. Τι γίνεται? Ο άλλος πάει να τελειώσει το game. Το λύγει! Πήρε ένα tower. Θα πάρει κι άλλο tower. Εντάξει, δεν το λύγει. Αλλά ο Rooster είναι τρελός, ρε, άνοιξε τη βάση. Βαράει τον Nexus. Respect! Respect και έχει ακόμα teleport. Και έχει ακόμα teleport. Madman. Το πρόβλημα είναι ότι αυτά τα towers ξαναβγαίνουνε. Οπότε αν δεν κερδίσουν το game μέχρι να βγουν τα towers. Καλή προσπάθεια, μ' άρεσε, μ' άρεσε. Content! Αυτό είναι content, ρε φίλε, αυτό είναι League of Legends. Οκ, τι είναι αυτά τα φλόρικα που βλέπουμε συνέχεια? Αυτό είναι split push! Παίρνουνε μέσα, κόβουνε recalls, τους πρεσάρουνε full. Τι εδώ, είσαι το outsider, flip it! Μπράβο ρε μαλάκι. Γιατί αν κάνει TP, το Ναζίρ δεν θα τον κερδίσεις, κατάλαβες? Καλά, το Τιζί και ο Τζότζο, πάρα πολύ low ο Τζότζο, οριακά. Εγώ δεν αντέχω άλλο, μπρο, τι να αντέχεις, είναι το καλύτερο game που έχουμε δει σήμερα. Ήταν καλό και αυτό που κέρδισαν. Ο Τζότζο παίζει τερματοφύλακας. Προσπαθεί να μην φάνε backdoor μέχρι να βγουν τα towers. Μπράβο, Ank! Άλλε Verstappen. Καλή συνέχεια. Now things are a little stressful for Koi because they're like, we haven't opened Nexus, guys. Πόση ώρα παίρνουν τα towers για να βγουν? Αν έκλεβαν Baron είχε λήξει νομίζω σίγουρα. Και τα minions θα έκαναν παραπάνω damage. Ναι, εντάξει, γκαρντάρουνε. Wait, μόνο 2 λεπτά έχουνε, δεν είμαστε σίγουροι, δεν είναι παραπάνω. 2 λεπτά μου ακούγονται πάρα πολύ λίγα. Αν είναι 2 λεπτά βγαίνουνε τώρα. Έχουνε βάλει και ασύτα. Να. Δεν το ρισκάρουμε. Δεν το ρισκάρουμε. Παιδιά, νιώθω ότι η καλίστα δεν μπορεί να πεθάνει στο game. Νιώθω ότι δεν μπορεί να πεθάνει στο game. Δέκα. Παιδιά, δεν είναι 2 λεπτά, ρε. Το βλέπεις, αν ήταν 2 λεπτά θα είχαν βγει 3 λεπτά. Έτσι πως βλέπω το tower είναι πιο κοντά στα 3 λεπτά. Oh my god, okay. I really wish they typed in all chat. Σέο πάνε. Σέο στείλ το. Σε παρακαλώ για το content, πάτα ulti. You spotted, Sheo, nice try. Oh, Jojo just typed in all chat, do it. And Sheo said, you scared? Do it. Ο Baron τελείωσε, ρε. Δεν έχουν Baron, αλλά έχουν towers. Θα προτιμούσα να έχω towers. Τώρα λένε μπορούμε να παίξουμε. Τραβάλιστα. Κοίτα, δεν είναι 1K, παιδιά. Η διαφορά είναι σε μια Irelia που δεν μπορεί να παίξει teamfights. Αν καταφέρουν και παίξουν straight up 5v5, οι MCOI κερδίζουν. Αν οι άλλοι μπορούν να βρουν κι άλλη γωνία για split push, δεν βγαίνουν full HP, όχι. Οπότε η Irelia μένει ακόμα split up. Τα αδειάζει. Αλλά παιδιά κάποτε πρέπει να ξαναφαϊτάρουν και σε 2 λεπτά βγαίνει ο Baron. Ωραία, ακούστε με λίγο. Ο Αζίρ μένει πίσω, κρατάει την Irelia γιατί είναι ο μόνος που μπορεί. Και οι υπόλοιποι κάνουν Baron.
Αν είναι εκτός fight η Irelia, δεν έχουν gold. Καλά, έχουν 4 items Lucian, μαλακίες λέω. Απλά σε σχέση με το πόσο δυνατή είναι οι άλλοι, ναι. Και λόγω των καινούριων μποτών χιλάρουν κιόλας. Τον έφερε πίσω, ρε. Wait, το Mirwin το έπαιξε. MVP! Κάνει και teleport η Irelia. Μπρο, είναι Caesars. Μπρο, είναι τρελή Caesars, τους λατρεύω. Έχουμε 8 kills. Έχουμε σκοτώσει 5 φορές τον Mirwin. Άλλη μία. Ρε, νιώθω πως η MKOI αυτή τη στιγμή είναι λίγο τρομοκρατημένη από την Irelia και δεν ξέρουν τι να κάνουν αντίον της. But yeah, now, I mean, I feel like Rooster just has to go bot lane. That has to be the play. Αλλά αν ο Rooster πάει bot δεν έχει teleport τώρα. Inhibitor backup, which means alleviates a little bit of pressure, and it's right in time for Baron, because the best thing about... Κοίτα, πρέπει κάποιος να πάει να μαζέψει τον bot και να το πουσάρουν μέσα, ώστε να έχουν χρόνο με το Rooster. Αλλά αν ο Rooster βγει τώρα στο bot lane, θα πεθάνει. Γιατί κατεβαίνουν πάρα πολλά άτομα bot lane. Οπότε εδώ ο Rooster δεν ξέρει τι γίνεται, αλλά παίζει με την τύχη του. Είναι και πάνω σε cone ο άλλος για να δώσει vision. Ο Rooster... το σκέφτεται. Τώρα τον αγαπάω τον Rooster, δεν κάνω πλάκα. Τζότζο, αν το τσεκάρεις κερδίσατε. Τζότζο, αν τσεκάρεις το boost κερδίσατε, δεν είναι καν αστείο. Oh my god! Κέρδισαν το game, αλλά χάσανε το game. Αν είχε τσεκάρει το boost, το game είχε τελειώσει εδώ. Γιατί η Irelia πέθανε, πέρανε Baron, no pressure, GG. Τώρα βέβαια δεν έχουν wave οι άλλοι για να πουσάρουν, οπότε μπορούν να πάνε για να παίξουν Baron και να τους φορσάρουν σε 5v5. Γιατί βλέπουν ότι το wave είναι πάρα πολύ βαθιά. Θα πάρουμε το fight το οποίο μας υποσχέθηκαν επιτέλους. Μετά από τόσο καιρό. Παιδιά, πρέπει να φαϊτάρουμε, λένε. Ο Τζότζο χάνει σχεδόν όλο το HP. Τι γίνεται? Και ο Mirwin μένει πάρα πολύ low. Στέλνουν τον Sheo μέσα στο pit. Ο Mirwin πέθανε. Η Irelia μπαίνει μέσα, κυνηγάνε τον Τζότζο. Ο Τζότζο καητάρει καλά. Αν πεθάνει η Irelia μπορεί να παίξουν το fight. Όλα στο σούπα. Όλα στο σούπα. Αλλά δεν έχει το revive. Έχει GA βέβαια. Έχει GA. Ο Ελγιόγια ακόμα ζωντανός. Ο Σούπα με το GA μπαίνει μέσα, το χάνει. Παιδιά, μπορεί να κέρδισαν το game. Δεν ξέρω τι μπορεί να κάνει ο Ελγιόγια εδώ. Του ζωνάρει για λίγο. Θα πάρει πάρα πολύ πίεση πάνω του. Αλλά αυτός ο Σούπα δεν μπορεί να κερδίσει. Χάσανε. Χάσαν το game. What the fuck? Ο Τζότζο δεν μπόρεσε να παίξει το fight που ήθελε. Τον τσιμπάνε νωρίς. One shot στον Mirwin. Οκ. Να σας πω την αλήθεια, δεν το πιστεύετε ότι κέρδισαν 5v5. Με αυτό το κόμπο δεν το πιστεύετε ότι κέρδισαν 5v5. Αλλά το έκαναν. GG. Ωραίο game, hype. Έκανα πλάκα, σκεφτόμουν να το κλείσω. Αλλά νομίζω πως θα το δω. Αλλά θα πάει πολύ αργά, ρε φίλε, θα πάει πάρα πολύ αργά. Θα πάει πάρα πολύ αργά αυτό το series. Λέει Καλίστα μια χαρά, insane είναι late game. Δεν νομίζω ότι είναι θέμα Καλίστα. Αλλά ο Αζίρ δεν κατάφερε να παίξει το fight. Ο Αζίρ εδώ έπρεπε να τους πάρει πέντακιλ. Αλλά το τσόκαραν, επειδή πέθανε ο Mirwin. Χάθηκαν και δεν ξέρανε πώς να παίξουν το fight. Λοιπόν, παιδιά, έχω αύριο cast και MKOI loses, shifters win. Γι' αυτό αλλά θα πάει πάρα πολύ αργά. Δηλαδή τώρα, αν πάει Game 3, αυτό το series πάει 11 η ώρα. Ναι.
Ναι, η Καλίστα δεν χρειάζεται να ξαναμπεί. Την άφησαν να ζήσει. Θα μπορούσε να έχει φύγει πίσω και να κρατήσουν το game, αλλά νόμιζε ότι μπορεί να σκοτώσει τον Μίλιο, γι' αυτό ξαναμπήκε. Αύριο, παιδιά, δεν ξέρω να ανοίξω. Γιατί ξαναλέω, έχω cast και τις μέρες που έχω cast δεν θέλω να κάνω κάτι άλλο. Γιατί παίρνει πάρα πολύ ώρα. Οκ, παίρνει πάρα πολύ ώρα. Και μετά, σκεφτείτε, ξεκινάω το πρωί και μετά έχω μια μισή ώρα να πάω, μια μισή ώρα να έρθω. Έχω το cast στο στούντιο. Οπότε δεν ξέρω να ανοίξω αύριο. Θα το σκεφτώ, το αναλύσω. Είναι κάτι το οποίο πρέπει να αναλύσω. Θα τα πούμε σίγουρα την Τετάρτη. Γιατί Τετάρτη έχουμε επίσημα LCK. Και αν ανοίξω αύριο το πρωί θα ανεβάσω. Θα ανεβάσω, δεν θα χάσω την ευκαιρία. Άρα, παιδιά, θα κλείσω τώρα. Θα κλείσω, ήταν ωραίο game, αλλά θα πάει πάρα πολύ αργά. Και δεν θέλω να ξεφύγει. Έτσι κι αλλιώς είναι MCOI Shifters, καλό παιχνιδάκι, χαμηλή σημαντικότητα. Γιατί οι Shifters είναι έτσι κι αλλιώς εκτός. Οι Shifters είναι εκτός και παίζουν σαν τους Fakers. Οπότε Τετάρτη, τελευταία σου μέρα, Τετάρτη θα είμαι σίγουρα ανοιχτός. Βασίλη, δεν μπορώ να το ρισκάρω, γιατί μετά αν μείνω ανοιχτός και πάει 1-1 πρέπει να μείνω για το Game 3. Πρέπει να μείνω για το Game 3 όπως και τίποτε. Και δεν γίνεται. Λοιπόν, θα ετοιμαστώ για αύριο. Οπότε, παιδιά, καλή νύχτα. Κάναμε πόσες ώρες stream σήμερα? Κάναμε 8 ώρες stream. Κάναμε 8 ώρες stream. Δεν ήταν άσχημο. Σας αφήνω και θα τα πούμε πάλι ή αύριο σίγουρα από το HLL. Σίγουρα από το HLL. Και μεθαύριο από το stream 100%. Αλλά υπάρχει μια μικρή περίπτωση και αύριο το πρωί, αν ξυπνήσω και είμαι OK, να ανοίξουμε. Λοιπόν, αυτό σήμερα έφυγα. Καλή συνέχεια. Θα τα πούμε, boys. Bye bye. Καλή νύχτα. Καλή νύχτα. Αν θέλετε το series, δείτε το από το LEC ή από οποιοδήποτε κανάλι. Έχει πολλά, βάλτε το στην άκρη να παίζει. Τα λέμε. Bye bye. Bye bye, boys. Καλή συνέχεια. Καλή νύχτα, καλή νύχτα, καλή νύχτα. Τα λέμε αύριο. Αύριο, όπου τα πούμε. Absolutely insane. And again, like, I just love seeing how close this game was, and it shows in this fight. Like, Soup at the end thought maybe he would be able to do it. He managed to dodge away from so many of the abilities, but at the end, it is Shifters who managed to pick up a win here. And for Fnatic, keeping their hopes and dreams alive. It really is. And obviously we're jovial about it, but for MCOI, it's a big loss to take as well. Like, you get the Baron, you lose both your Nexus towers, you then have to waste the entire Baron staying in base, you then lose the next fight